Ένα σχόλιο από έναν. Κύριε Καλυτερίδη, καλησπέρα σας. Προημερών ολοκλήρωσα την ανάγνωση του βιβλίου σας «Παράδοση Οτσαλάν, η ώρα της αλήθειας». Θα ήθελα να σας συγχαρώ για τη μαρτυρία σας και την κατάθεση ψυχής. Το βιβλίο απάντησε σε χρονίζοντα δικά μου αναπάντητα ερωτήματα, όπως το γιατί έφυγε ο Άπο από τη Συρία, γιατί οδηγήθηκε στην Κένια και υπό ποιες συνθήκες βρέθηκε στα χέρια των Κενιατών και τέλος των Τούρκων. Το βιβλίο παραμένει πιο επίκαιρο από ποτέ, αν δεν κοιτάξει κάποιος το έτος έκδοσης, άνετα θα μπορούσε να συμπεράσει ότι γράφτηκε χθες. Η πικρή κουβέντα του Άπο. Τουρκία, κράτος συμμορία, Ελλάδα, κράτος κωμωδία, δυστυχώς είναι επίσης επίκαιρη και διαχρονική. Αυτό μου είχε πει ο Άπο. Μπορεί η Τουρκία, λέει, να είναι ένα κράτος συμμορία, αλλά συγγνώμη, με αυτά που γινότανε, και η Ελλάδα είναι ένα κράτος κωμωδία. Λυπάμαι αφάνταστα που, χωρίς να θέλετε, μπελεχτήκατε σε αυτή την άθλια κατάσταση που αποτελεί μαύρη σελίδα στην ιστορία της χώρας μας. Είναι πολύ χαρακτηριστικό το στιγμιότυπο στο αεροδρόμιο, λίγα λεπτά μετά την αποχώρηση των Κενιατών με τον Άπο, που κάθεσε στο πεζούλι με το κεφάλι ανάμεσα στα χέρια. Προδίδει, απόγνωση και θλίψη. Μετατιμής, Γιάννης Κρητικός, γιατρός ορθοπαιδικός. Ιστερόγραφο 1. Σας παρακολουθώ σχεδόν καθημερινά στο κανάλι σας και χαίρομαι γιατί εκφράζετε συγκροτημένο λόγο με επιχειρήματα και όχι με άναρθες κραυγές. Είστε σοβαρή και ανεξάρτητη πηγή ενημέρωσης. Τα απολύτως ελεγχόμενα ΜΜΕ λίγο έλειψαν να μας πούν ότι ο Άπο παραδόθηκε μόνος του στους Τούρκους. Ιστερόγραφο 2. Κακώς δεν διαφημίζετε τα βιβλία σας. Αν κρίνω από αυτό που διάβασα, είναι αξιόλογα και πρέπει να διαβαστούν από πολλούς. Ιστερόγραφο 3. Εκτός από βιβλία, πήρα και τον χάρτη του πόντου. Να σας πω την αλήθεια, συγκινήθηκα όταν το διάβασα αυτό. Τον οποίο έβαλα κάτω από το τζάμι στο γραφείο για να το βλέπω κάθε μέρα. Ξέρετε, μερικές φορές μπορεί ο άνθρωπος να φτάνει και στα όρια της απογοήτευσης. Όταν διαβάζει τέτοια σχόλια από Έλληνες, τώρα αυτός ο άνθρωπος δεν είναι πόντιος. Και έβαλε το χάρτη του πόντου που εκδώσαμε εδώ στον εκδοτικό με τα ελληνικά ονόματα και τον έβαλε στο γραφείο του κάτω από το τζάμι για να τον βλέπει κάθε μέρα. Μπορεί να γίνονται πολλά στην πατρίδα μας. Μπορεί να υπάρχουν άθλοι, είδα ένα άθλιο άρθρο σε δημοσιογράφο μιας μεγάλης εφημερίδας, που δεν φτάνει που κάναμε την αθλιότητα και τον παραδώσαμε τον άνθρωπο, με βαρύτατες ευθύνες της κυβέρνησης, συνεχίζουν να αμαυρώνουν τη μνήμη του. Άνθρωποι χωρίς κανένα ηθικό υπόβαθρο, 0. Δηλαδή μιλάμε, καλά ξέρω κι άλλα για αυτό που το έγραψε, ξέρω για τα μαύρα που έπαιρνε, για τα μαύρα λεφτά, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτά τα άθλια υποκείμενα τολμάνε να γράψουν για έναν άνθρωπο ο οποίος μου είχε πει το εξής. Τόσα χρόνια που είμαι στον αγώνα, πέρασαν από τα χέρια μου δισεκατομμύρια δολάρια. Δεν έχω πάρει στη μάνα μου, ζούσε τότε, ούτε ένα τραπεζάκι. Ούτε ένα τραπεζάκι. Εγώ δεν κράτησα τίποτα. Δεν έχω ούτε κινητή, ούτε ακίνητη υπηρεσία, ούτε ένα ευρώ, ούτε ένα δολάριο. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν αγωνίστηκε και αυτά που είδατε στην αρχή στην δημοσκόπηση είναι αποτέλεσμα αυτού του αγώνα. Αυτός τον ξεκίνησε τον αγώνα. Και έφτασε στο αουράνια το λαό του. Δεν έχει σημασία. Η δικαίωση κάποια στιγμή θα έρθει, πιστεύω. Και αυτόν τον άνθρωπο τον λιδωρούν ποιοι? Αυτά τα άθλια υποκείμενα. Αυτοί που τον παρέδωσαν. Και τα φερέφωνά τους. Που τα τάιζαν με μαύρα λεφτά. Τέλος πάντων, επειδή γράφονται και διάφορα και επειδή ο χρόνος ήδη συμπληρώσαμε μια μέρα, είπα στον Χακ να βάλει ένα βίντεο με την παράδοση μια συνέντευξη που έδωσα. Αν έχουμε χρόνο αύριο, θα κάνω μια σύνοψη να αναφερθώ και για την υπόθεση αυτή. Με τα κονδύλια που είχα, γιατί όλες αυτές οι ιστορίες και οι επαφές δεν ήταν εν αγνία της ελληνικής κυβέρνησης. Η τότε ελληνική κυβέρνηση οικονομικά στήριζε αυτή την προσπάθεια και το επαναλαμβάνω πάλι, στήριζε. Υπουργός Εξωτερικών ήταν ο κύριος Πάγκαλος. Υπουργός Εξωτερικών ήταν ο Θεόδωρος Πάγκαλος. Και άρα λέτε ότι είχατε την οικονομική υποστήριξη για να κάνετε όλες αυτές τις κινήσεις. Την πλήρη οικονομική υποστήριξη. Επαναλαμβάνω την πλήρη, για όλα τα θέματα αυτά.
Δεν σκέφτηκα καν την προδοσία. Σκέφτηκα τη βλακεία. Και λέω το εξής: τώρα τι κάνω. Ήταν να πάμε να μείνουμε στο σπίτι του Μπαντουβά. Στην Μπεανία. Τον είχατε φέρει δηλαδή, ναι, είχε φτάσει στην Αθήνα ο Ζαλάν. Όλα ανοιχτά και προχωράγαμε. Ναι. Και λέει ο άλλος, και με παίρνανε διάφορα τηλέφωνα μέσα από την ΕΕΠ και τα λοιπά. Τι είναι αυτά. Λέω, με συγχωρείτε, για ποιο λόγο σπάμε αυτή τη σιγή. Μέχρι εκείνη τη στιγμή εσείς είχατε την αίσθηση ότι όλο αυτό το πράγμα στηρίζεται. Όχι, στηρίζεται, μα ακριβώς. Στηρίζεται γιατί ουσιαστικά ο άνθρωπος ο οποίος είχε πει στον Σαβρακάκη ότι πρέπει να έρθει για 2 μέρες λίγο στην Ελλάδα, ήμουν εγώ και με τον Σταυρακάκη, είχαμε τα κινητά μας τηλέφωνα μαζί, συζητάγαμε κάθε μέρα. Και σχεδόν κάθε μέρα τον έβλεπα. Άρα λοιπόν, αν ήθελε να με εμποδίσει να κάνω κάτι, μπορούσε να μου πει: μην πας, ή μην κάνεις, ή μην δείξεις, κάνει κάτι άλλο. Άρα το φαίνεται στην Ελλάδα, σκέφτεστε να τον πάτε στο σπίτι του Μπαντουβά. Όταν λοιπόν αρχίσαν τα παράξενα τηλέφωνα, σκέφτηκα ότι αυτή τη στιγμή γίνεται διαρροή. Εκείνη την ώρα να φανταστείτε ότι ήμουν μέσα στο αυτοκίνητο, δίπλα μου ο Τσαλάν, η μεταφράστριά του η Αϊφέρ Καγιά Ροζερίν και τότε που είχα και άδεια πληροφορίας, ένα πιστόλι και 15 σφαίρες. Πραγματεύσεις. Αυτό που πρότεινε η Ελλάδα, επειδή λένε διάφοροι ότι η Ελλάδα δεν χειρίστηκε καλά την υπόθεση. Να θυμίσω ότι τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν τον απέπεμψε από τη Ρωσία, θα το δούμε στη συνέχεια πώς. Ο σημερινός πρόεδρος της ήταν αρχηγός της ΚΑΓΚΕΜΠΕ, ο Βλαντιμίρ Πούτιν. Ήταν στην ΚΑΓΚΕΜΠΕ τότε ο Πούτιν. Βεβαίως, ήταν αρχηγός στην ΚΑΓΚΕΜΠΕ και ήταν αυτός ο οποίος δεν κατόρθωσε. Είναι κάτι που δεν το είχαμε βάλει στο μυαλό μας. Ναι, δεν κατόρθωσε να κρατήσει τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν. Γιατί τότε, όπως είπαμε, η Ρωσία ήταν στη χειρότερη κατάσταση. Εδώ υπάρχει και ένα θέμα με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στη συνέχεια και με την Ολμπράιτ, αν θέλετε να το πούμε, όταν φτάσουμε εκεί. Άρα, εμείς λοιπόν είπαμε ότι δεν διαχειριστήκαμε καλά. Επειδή ήμουν παρόν σε αυτή τη διαπραγμάτευση, η διαπραγμάτευση αυτή ήταν σκληρή μεν, αλλά τηρήθηκαν οι κανόνες της ευγένειας. Είπαμε στον Αμπτουλάχ Οτσαλάν να πριν φύγει, κρατήσαμε λίγο και το αεροπλάνο, να επιβιβαστεί στο αεροπλάνο και να πάει στις σκανδιναβικές χώρες. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Να πάει στη Σουηδία. Γιατί δεν συνέχιζε για Στοκχόλμη αυτή ήταν. Και του είπαμε, μάλιστα, εγώ διερμηνία έκανα και όταν μου δόθηκε η ευκαιρία, πήρα άδεια από τον Σταυρακάκη, είπα και τη δικιά μου άποψη. Πήγαινε. Ναι. Πήγαινε. Γιατί η Τουρκία έχει περιορισμένες, ελάχιστες ή και καθόλου δυνατότητες να πιέσει μια σκανδιναβική χώρα. Πώς θα την πιέσει και με τι. Οι εμπορικές σχέσεις είναι μικρές, ούτε το 3% του εξωτερικού εμπορίου της Σουηδίας. Ναι. Δεν είχαν άλλες σχέσεις. Ίσα-ίσα η Σουηδία είχε μια παράδοση. Ο λόγος για τον οποίο αρνήθηκε στη συνέχεια, μου είπαν οι Κούρδοι και ο ίδιος ο Οτσαλάν, είναι ο εξής. Ότι στη δολοφονία του Πάλμε υπήρχε μια μαρτυρία που ενέπλεκε το ΠΚΚ και τον ίδιο τον Οτσαλάν και φοβόταν ότι μπορεί να τον εμπλέξουν σε διαδικασίες δικαστικές. Λοιπόν, ανεβήκαμε πάνω στο αεροπλάνο, του είπα, μέχρι τότε μου λέγανε ότι δεν θα κατεβώ και δεν πρέπει να ξέρω. Τώρα όμως μου έδωσαν την εντολή να πάω στη Νότια Αφρική. Αφού είμαστε στον αέρα μπορώ να μάθω που πηγαίνουμε. Και εκεί μετά από μισή ώρα μου είπε ο Οτσαλάν ότι πάμε στο Ναϊρόμπι. Όταν το ακούσατε, τι σκεφτήκατε? Λοιπόν, όταν άκουσα, επειδή δεν πήγε καν, δεν μπορούσα να πιστέψω ότι υπάρχει Έλληνας που θα παρέδιδε τον Οτσαλάν στους Τούρκους. Μου ήταν αδιανόητο να πιστέψω κάτι τέτοιο. Ό,τι πιέσεις να δέχεσαι και από οποιονδήποτε, δεν παραδίδεις τον ηγέτη ενός εθνικοαπελευθερωτικού κινήματος στον εχθρό του, ο οποίος εχθρός είναι κοινός εχθρός. Δεν χωρούσε στο νου μου. Ναι, σκέφτηκα λοιπόν τότε ότι αυτή η λύση είναι μια λύση που την πρότειναν οι Αμερικανοί με την Κένια ως ενδιάμεσο να πάει στη Νότια Αφρική, που η Νότια Αφρική είναι και 10-12 μίλια μακριά από την Τουρκία. Εκεί θα είναι απομονωμένος ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν και θα είναι όλοι ευχαριστημένοι. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί κυκλοφορούσε και ένα σενάριο της Βόρειας Κορέας, το οποίο φέρεται να είχε δεχτεί η Τουρκία. Ναι. Και έτσι σκέφτηκα ότι ίσως βρέθηκε αυτή η λύση να τον πάνε στην Νότια Αφρική, να έχουν τον έλεγχο οι Αμερικανοί, να είναι μακριά από την Τουρκία. Αυτό
δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι είναι δυνατόν να τον παραδώσουμε. Και όταν πήγα λοιπόν κάτω, πήγαμε κάτω, αμέσως πήγα στην πρεσβεία. Εγώ θα έφευγα την επόμενη μέρα για την Νότια Αφρική, τη μεθεπόμενη. Μόλις πήγα, στείλαμε ένα μήνυμα κρυπτογραφημένο από τα κρύπτο της πρεσβείας. Όλα καλά, χωρίς να πω λεπτομέρειες, φτάσαμε και όλα πήγαν καλά. Και αμέσως πήραμε εντολή από το Υπουργείο Εξωτερικών, από την Κρυπτογραφική Υπηρεσία και από τον σύμβουλο, το Διευθυντή του Διπλωματικού Γραφείου, νομίζω του Πάγκαλου τότε, από τούδε και στο εξής, δεν θα ξαναγράψετε τίποτα για αυτή την υπόθεση. Ουδέν γραπτών. Και όταν άκουσα αυτή την εντολή, τότε κατάλαβα ότι όλη αυτή η ιστορία ήταν μια παγίδα και ότι δεν ήθελαν να υπάρχει κανένα στοιχείο και ότι τελικά εάν παραδοθεί όλοι όσοι εμπλεκόμαστε θα βρεθούμε στη θέση του κατηγορημένου. Και γι' αυτό από εκείνη τη στιγμή και μετά άρχισα και είπα στον πρέσβη, τότε τον γνώρισα τον άνθρωπο, και στον άλλο διπλωμάτη, ό,τι γίνεται θα καταγράφεται. Όποιος μας παίρνει τηλέφωνο, τι ώρα μας πήρε, τι είπε, ναι. Τι εντολή έδωσε, τι κάναμε, όλα θα καταγράφονται κάθε μέρα σε ημερολόγιο για να, και με άλλους τρόπους τέλος πάντων, για να ξέρουμε τι θα πούμε όταν κληθούμε να απολογηθούμε, γιατί εμείς θα πάμε κατηγορούμενοι, να το θυμάστε. Μόλις γύρισα πίσω, ζήτησε το Υπουργείο Εξωτερικών της Κένια, ζήτησε το διαβατήριό μου από τον πρέσβη. Μάλιστα. Και εκεί εγκλωβίστηκα στο Ναϊρόμπι. Εγκλωβίστηκα στο Ναϊρόμπι, άρχισαν σταδιακά οι πιέσεις να φύγει, ενώ οι εγγυήσεις που δώσαμε ήταν θα είσαι κάτω από την ελληνική σημαία και εγγυάται το ελληνικό κράτος για σένα και για τη ζωή σου, άρχισαν οι πιέσεις. Όταν είδαμε ότι κάτι δεν πάει καλά, η μοναδική περίπτωση για να σωθεί ο Οτζαλάν στην Αφρική ήταν τα Ηνωμένα Έθνη, να πάει στα Ηνωμένα Έθνη. Πήγαμε μαζί με τον πρέσβη, κάναμε μία αναγνώριση, υπήρχε γκαράζ, θα έμπαινε μέσα με το διπλωματικό αυτοκίνητο που έχει ασυλία και από εκεί θα έμπαινε στο ασανσέρ, θα πήγαινε στο όροφο που ήταν το γραφείο του βοηθού γενικού γραμματέα, ένας Γερμανός ήταν, και θα παρουσιαζόταν εκεί και θα έλεγε ζητάω άσυλο. Εάν γινόταν αυτό, δεν υπήρχε ούτε μία στο εκατομμύριο περίπτωση ο ΙΕ να παραδώσει έναν ετούντα άσυλο. Προτείναμε λοιπόν στην Αθήνα αυτό το σχέδιο και δεν εγκρίθηκε. Μάλιστα. Όχι σύνοικες, ήταν ξεκάθαρα. Ήταν τρεις υπουργοί, Αλέκος Παπαδόπουλος, Πετσάλικος και Πάγκαλος. Και σας λέγανε πετάχτε τον στον δρόμο. Και λέγανε πέταξε τον έξω, πέταξε τον έξω. Επειδή σε αυτό το σημείο έχετε εντός πολλών εισαγωγικών, λέω τη λέξη, κατηγορηθεί ότι δεν λειτουργήσατε ως αξιωματικός και ως τέλεχος της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, αλλά σας κέρδισε το συναίσθημα για τους Κούρδους. Βέβαια, με όσα περιγράψατε πριν, όσο ήταν ο Τσαλάν στην Αθήνα και εσείς προτείνατε στο ελληνικό κράτος να μην εμπλακεί σε αυτή την υπόθεση, δείχνετε ακριβώς αντίθετο. Ακούστε. Αυτή η υπόθεση. Πώς ήταν η ψυχοσύνθεσή σας, δηλαδή, από τη μία ξέρατε τον Τσαλάν, όταν έγινε η υπόθεση ο Τσαλάν και μετά, τα κέντρα που δεν μπόρεσαν να σταθούν όρθια στις πιέσεις, να αντισταθούν και να εξυπηρετήσουν πρώτιστα το εθνικό συμφέρον και δευτερευόντως το συμφέρον των Κούρδων και να υπερασπιστούν τον Οτζαλάν, σε αυτούς που μείναν όρθιοι και αντιστάθηκαν, τους αντιμετώπισαν με μίσος. Με μίσος και διάφορα κέντρα έλεγαν διάφορες ανοησίες. Ναι. Ότι εναντίον του πρέσβη και εμού. Γιατί έπρεπε να υπάρχουν οι αποδιοπομπαίοι τράγοι. Και ένα από αυτά ήταν ότι εμένα με παρέσυρε το συναίσθημα. Όποιος ξέρει τη διαδρομή μου στην υπηρεσία, γνωρίζει ότι δεν υπάρχει δύναμη στον κόσμο, ούτε οικονομική, ούτε πολιτική, ούτε γεωπολιτική, να με κουνήσει ούτε έναν πόντο
από τη θέση μου για τα εθνικά μας θέματα και τα εθνικά μας συμφέροντα. Εδώ λοιπόν τίθεται το εξής. Καταρχάς, όσον αφορά την νομιμοποίηση, όταν βρίσκεσαι σε μια ξένη χώρα εμπεπλεγμένος σε πρεσβεία, όλες οι εντολές, δεν υπάρχει, απαγορεύεται να δίδονται απευθείας εντολές. Όλες οι εντολές είναι ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, ο πρέσβης εκεί. Όλες οι εντολές δίνονται στον πρέσβη και από τον πρέσβη απορρέουν οι εξουσίες του ελληνικού κράτους και διακλαδίζονται. Εκεί λοιπόν δεν δώσαν καμία εντολή στον πρέσβη. Είπα, ό,τι θέλετε να κάνουμε ή να κάνω, στείλτε ένα γραπτό κείμενο και στη συνέχεια θα σας απαντήσω. Αν είναι νόμιμη η διαταγή, τι θα πει? Και οι μυστικές υπηρεσίες δεν μπορούν να σκοτώνουν έναν άνθρωπο ή τέλος πάντων, από εκεί και μετά παίρνω και εγώ τις ευθύνες μου. Εάν κρίνω ότι αυτό δεν εξυπηρετεί τα εθνικά μας συμφέροντα, δεν το κάνω και αντιμετωπίζω τις συνέπειες των πράξεών μου. Είμαι έτοιμος να αντιμετωπίσω τις συνέπειες των πράξεών μου. Εγώ λοιπόν τότε τους είπα, εμένα γενίτσαρο δεν θα με κάνετε. Και ακριβώς επειδή εδώ υπάρχει τώρα, υπάρχει ο κίνδυνος όταν συζητάμε αυτά τα πράγματα, υπάρχουν δύο κίνδυνοι για αυτόν που είναι μάρτυρα σε μια τέτοια υπόθεση. Της ηρωοποίησης και της θυματοποίησης. Εγώ δεν θέλω ούτε το ένα ούτε το άλλο. Δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Ό,τι έχω κάνει το έχω καταγράψει στο βιβλίο μου. Είμαι εδώ και μπορώ να αντιμετωπίσω και τους Κούρδους και τους Έλληνες, τον οποιονδήποτε, να απαντήσω σε οποιαδήποτε ερώτηση και να αναλάβω και τις ευθύνες μου όποιος θεωρεί ότι έχω. Του λένε με εντολή πέταξε τον έξω. Και μάλιστα άμα δείτε στο βιβλίο αυτές τις εκφράσεις που είναι έντονες εκφράσεις, χυδαίες. Πέταξε τους έξω. Αρνήθηκε να εκτελέσει ο Σάββας ο Καλλιντερίδης, όπως πολύ σωστά κάνει ένας τέτοια διαταγή. Στη συνεχεία διατάξανε τον πρέσβη της Κένιας να νοικιάσει φουσκωτούς. Αρνήθηκε να εκτελέσει τη διαταγή ο πρέσβης, στείλανε τον ίδιο στρατηγό Μπόμπο με 4 αστυνομικούς. Είδε την κατάσταση Μπόμπος και αμέσως βέβαια γύρισε πίσω. Ναι. Εν συνεχεία ανακαλύφθηκε μέσω του δικού μας Υπουργείου μια δίθεν πτήση ότι πάει στην Ολλανδία για να βγει από το ελληνικό έδαφος της πρεσβείας της Κένια. Και εκεί στον δρόμο για το αεροδρόμιο έγινε... Όχι, κανονικά τον πήραν και τον παραδώσανε ψυχρό. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή μιλάμε για μια ομή παράδοση ενός συμμάχου. Ένα στίγμα που θα μείνει στην Ελλάδα και θα βαρύνει και τις επόμενες γενιές πάρα πολύ. Εγώ τη μετέφερα στην Αθήνα. Ποια ήταν η πρόταση? Επειδή έχετε έρθει σε δύσκολη θέση και η Ελλάδα, αλλά και η Κένια, ως μειόφιλε, θα σας δώσουμε ένα αεροπλάνο να πάρετε τον άνθρωπο αυτό και να πάτε όπου θέλετε, σε προορισμό της επιλογής σας. Αυτό όμως θα γίνει μέχρι το τελευταίο φως. Εάν δεν γίνει μέχρι το τελευταίο φως, τη νύχτα μπορεί να μπουν συμμορίες και αν σας σκοτώσουν, εμείς δεν αναλαμβάνουμε την ευθύνη της ασφάλειάς σας. Δεν μπορούμε να σας προστατέψουμε. Αυτό ήταν στην ουσία μία, όχι συγκεκαλυμμένη, Νορβηγού πρέσβη. Ναι. Και πήγαμε λοιπόν στον Αμπτουλάχ Οτσαλάν και είπαμε αυτό το σχέδιο. Του είπαμε και τα ρίσκα που έχει. Λένε θα μας το δώσουν. Και πού θα πάμε, τι σχέδια πτήσης, δεν ξέρουμε τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που σχεδιάσαμε, εγώ του είπα το εξής. Όσο πίεση και να σου ασκείται, αν θελήσεις να μείνεις εδώ, εγώ θα είμαι εδώ και θα προστατέψω την πρεσβεία, την πατρίδα μου και σένα. Και όποιος θέλει ας έρθει. Εμείς θα σε προστατέψουμε με τις δυνατότητες που έχουμε. Ναι. Ξεκάθαρα πράγματα. Δεν του ασκήθηκε πίεση από τον πρέσβη και από μένα για να φύγει. Τότε ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν τα άκουσε όλα, τα στάθμισε όλα και είπε, γιατί πρέπει να πω ότι αυτοί οι οποίοι αμαύρωσαν την εικόνα τη δικιά μου ή επιχείρησαν να την αμαυρώσουν τη δικιά μου του πρέσβη, επιχείρησαν να αμαυρώσουν και την εικόνα του Αμπτουλάχ Οτσαλάν. Είπαν διάφορα ψέματα, ότι δεν ξέρει κουρδικά. Ψέματα, η μητρική του γλώσσα είναι τα κουρδικά. Μιλούσε κουρδικά στο κανάλι. Ναι. Ότι δεν πολέμησε ποτέ. Ψέμα. Γιατί δεν πήγε στο βουνό και ήρθε εδώ.
Το εξήγησα γιατί. Ναι. Ότι ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν είναι ένας άνθρωπος με απίστευτη πολιτική οξύνια, μεγάλη ευρύτατη παιδεία, φιλοσοφική, ιστορική, ξέρει όλη την ελληνική φιλοσοφία, όλη την ελληνική ιστορία, τη μυθολογία. Αγαπάει την Ελλάδα, είναι ένας ευγενής άνθρωπος. Και απόδειξη είναι ότι η ευγένεια, λόγω της ευγένειάς του πλήρωσε και βρίσκεται σήμερα στη φυλακή, γιατί αν δεν ήταν ευγενής και ήταν πολιτικός αυτούς που ξέρουμε στη Δύση, θα έμεινε στην Ιταλία και θα έλεγε δεν με νοιάζει τι θα πάθει ο Νταλέμα, εγώ το τομάρι μου να σώσω. Και ακόμα και εκεί, όταν αποφάσισε, αν καλούσαμε το CNN που ήταν εκεί και όλα τα ξένα τηλεοπτικά πρακτορία, αν καλούσε ο ίδιος και έλεγε ελάτε εδώ, είμαι εδώ, πάλι είναι αμφίβολο αν θα έπεφτε στα χέρια των Τούρκων. Όμως για να μην φέρει σε δύσκολη θέση την Ελλάδα, και αυτό το λέω για αυτούς που λένε ότι ήθελε να προκαλέσει τον τουρκικό πόλεμο, αν ήθελε να το κάνει, αν ήθελε να προκαλέσει μια κρίση, θα καλούσε τα κανάλια εκεί. Ναι, θα είχε προκαλέσει δημοσιότητα και... Είπε όμως δεν θέλω να κάνω κακό στην Ελλάδα, δεν θέλω πλέον, οι τελευταίες σου λέξεις, δεν θέλω άλλο να φέρνω προβλήματα στους φίλους μου. Και έτσι δέχθηκε. Ποιο ήταν το σχέδιο? Το σχέδιο λοιπόν ήταν το εξής. Είχα πει στον πρέσβη, θα βάλουμε τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν μέσα στο πρεσβευτικό αυτοκίνητο που έχει ασυλία, θα πάμε στο αεροδρόμιο, θα φέρεις το αυτοκίνητο, αν δεν σε ανοίξουν δεν κατεβαίνει. Θα φέρεις το αυτοκίνητο στο αεροπλάνο, στην πόρτα του αεροπλάνου, θα ανεβώ πάνω στο αεροπλάνο, θα ελέγξω τους πιλότους, θα δω τι υπάρχει μέσα και μετά θα τον ανεβάσεις εκεί, θα έρθεις και εσύ και ο πρέσβης και εγώ και μετά θα δούμε που θα πάμε. Αυτό ήταν το σχέδιο. Όμως όλα αυτά γίνονται ενώ η κλεψίδρα αδειάζει. Φτάνουμε στο τελευταίο φως. Ναι. Φορτώνουμε τα πράγματα του Οτσαλάν στο αυτοκίνητο. Παίρνω κι εγώ μια τσάντα είχα και ο πρέσβης μια μικρή βαλίτσα με κάποια πράγματα γιατί θα λείπαμε κάποιες μέρες. Τα βάζουμε στο αυτοκίνητο του πρέσβη. Πάει να μπει ο Οτσαλάν στο αυτοκίνητο του πρέσβη και αυτός που το μεσημέρι ήρθε να απαγάγει στην ουσία τον πρέσβη ήταν εκεί. Και λέει δεν μπορείτε να πάρετε δικό σας αυτοκίνητο. Λέμε γιατί? Δεν μπορείτε γιατί είναι θέμα ασφάλειας. Εν τω μεταξύ η Αθήνα ζητούσε τον αριθμό του αεροπλάνου. Δεν μας έδινε αριθμό αεροπλάνου. Τα λέω όλα αυτά στον Αμπτουλάχ Οτσαλάν. Εδώ φαίνεται ότι δεν μας δίνουν. Δεν πάει καλά. Ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν μας δίνουν και τώρα δεν μας αφήνουν να μπούμε στο αυτοκίνητο. Και πώς θα πάμε? Θα πείτε πάμε λέει με δικά μας αυτοκίνητα. Μα πώς θα πάμε με δικά σας αυτοκίνητα? Όμως ήδη η κλεψίδρα όπως είπαμε άδειαζε. Φτάναμε στο τελευταίο φως. Μας λένε εντάξει, άμα δεν δέχεστε γυρίστε πίσω και θα ισχύσει ό,τι είπαμε. Εκεί λοιπόν ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν δέχτηκε. Λέει πάμε με τα αυτοκίνητα τα δικά τους. Βγήκα έξω από την πρεσβεία γιατί υπήρχε αυλόγυρος. Είδα τα αυτοκίνητα, έκανα έλεγχο. Εντάξει, πήρα τους αριθμούς, είδα τα πρόσωπα των. Ήταν όλοι ντόπιοι Κενιάτες, δεν είπε, για να δούμε πως είναι τίποτα από άλλες χώρες. Ντόπιοι Κενιάτες όλοι, το είπα στον πρέσβη, το είπα στον. Τελικώς ήταν 5 αυτοκίνητα. Είπαμε να μπούμε με τον Οτσαλάν, θα τον έχουμε στη μέση, αριστερά το πρέσβης, δεξιά το εγώ. Η έσχατη ασφάλεια τέλος πάντων. Μόλις μπήκε ο Οτσαλάν μέσα και πήγε να μπει ο πρέσβης, οι Κενιάτες τον σταμάτησαν. Λέει δεν θα μπείτε εσείς εδώ. Πήγα να μπω εγώ, με σταμάτησαν. Με τη βία. Ναι. Και μας είπαν θα μπείτε αν θέλετε στο μπροστινό ή στο πίσω αυτοκίνητο. Εν πάση περιπτώσει μπήκαμε μπρος πίσω στο πίσω αυτοκίνητο για να έχουμε μια επαφή και όπως πήγαινε η φάλαγγα σε κάποια στιγμή το αυτοκίνητο πήγαιναν με, ας πούμε, με 60 χιλιόμετρα, το μεσαίο αυτοκίνητο που ήταν ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν άρχισε να τρέχει με 100. Είπαμε στον οδηγό πάτα να τον προλάβουμε, λέει δεν πάει άλλο το αυτοκίνητο, μας είπε. Και έτσι τον χάσαμε από τη φάλαγγα, μπήκε μέσα στο αεροπλάνο, στο αεροδρόμιο, υποθέσαμε δηλαδή, φτάσαμε μετά από 10 λεπτά εμείς καθυστερημένα, πήγε ο πρέσβης στον Διευθυντή Ασφάλειας στο αεροδρομίο, δεν ξέρω τίποτα, τι μου λέτε, και μετά αφού μας είπαν αφήστε τους Κούρδους εκεί και φύγετε μόνοι σας, εγώ δεν το δέχθηκα αυτό. Λέω φτάνει ο εξευτελισμός, τους πήραμε πίσω και φεύγοντας είδα να απογειώνεται ένα αεροπλάνο και είπα
ας ελπίσουμε να μην είναι μέσα σε αυτό ο Οτσαλάν και αν είναι να μην προσγειωθεί στην Άγκυρα. Ένας αξιωματικός χειρίζεται, και εντάξει, εγώ χειρίστηκα πολλές δύσκολες υποθέσεις, αλλά είχα τις πλάτες μου καλυμμένες. Είχα πίσω μου το ελληνικό κράτος. Και αυτό, μαζί με αυτό που είσαι και με αυτό που κουβαλάς, είναι η δύναμή σου και λες ξεπερνώ τα πάντα. Δεν υπάρχει δυσκολία που δεν μπορείς να την ξεπεράσεις. Και όταν, ιδιαίτερα για έναν αξιωματικό, όταν βρίσκεται αντιμέτωπος με το ίδιο το κράτος, αυτό είναι μια κατάσταση που δεν μπορείς να τη διαχειριστείς. Και εκεί έγινε και πήρα και τις μεγάλες αποφάσεις. Το όταν είπα δεν θα με κάνετε γενίτσαρο, φέρτε τα παιδιά σας, αυτοί να παραδώσουν τον Οτσαλάν. Εγώ Οτσαλάν στους Τούρκους δεν παραδίδω. Έγινε η σύγκρουση και αυτό φυσικά με οδήγησε και στην παραίτηση μετά από 1 χρόνο, γιατί μετά από όλα αυτά είναι πολύ δύσκολο να συνεχίσεις να κάνεις αυτό που έκανες μέχρι τότε. Προσκεκλημένος σήμερα είναι ο κύριος Σάββας Καλεντερίδης, γεωπολιτικός αναλυτής, συγγραφέας και εκδότης, και θα εξετάσουμε το θέμα των συνεργασιών που έχει η Τουρκία, κυρίες και κύριοι, με διάφορες τρομοκρατικές οργανώσεις για να πετύχει τους στόχους της εξωτερικής της πολιτικής. Το παράδοξο με την Τουρκία είναι ότι ενώ η ίδια συνεργάζεται και μάλιστα σε βαθύ επίπεδο, σε υψηλό και βαθύ επίπεδο με τις τρομοκρατικές οργανώσεις, έχει έναν προπαγανδιστικό μηχανισμό και διαδίδει ανά τον κόσμο ότι γειτονικά της κράτη, μεταξύ αυτών περιλαμβάνει και την Ελλάδα, φιλοξενούν τρομοκράτες στο έδαφος τους. Προφανώς η ηγεσία ή ο μηχανισμός ο προπαγανδιστικός της γειτονικής χώρας εννοεί τους Τούρκους δημοκρατικούς πολίτες που για τις πεποιθήσεις τους ή διότι κάνανε ένα like, όπως μας είπε πρόσφατα μια προσκεκλημένη μας, σε ένα μη αρεστό site, διώκονται στη χώρα τους και μάλιστα διώκονται με βαριές ποινές. Καταφέρνουν και καταφεύγουν στην Ελλάδα, στη χώρα μας, και αυτό είναι τιμή για τη χώρα. Είναι τιμή για την Ελλάδα που σε μια δύσκολη περίοδο που περνά ο γειτονικός λαός με ένα αυταρχικό καθεστώς που το διακρίνει, φιλοξενεί στο έδαφος της μερικούς ελάχιστους, θα έλεγα, γιατί οι περισσότεροι φεύγουν προς τις χώρες της Ευρώπης και στις ΗΠΑ, ελάχιστους ανθρώπους της γειτονικής χώρας οι οποίοι είναι πρόσφυγες, έχουν το χαρακτηρισμό του πολιτικού πρόσφυγα. Κύριε Καλεντερίδη, καλησπέρα. Είναι ένα θέμα το οποίο σας απασχολεί χρόνια, σας απασχόλησε και επαγγελματικά στο παρελθόν. Για ποιο λόγο τώρα, και τώρα επαγγελματικά σας απασχολεί με το διαδίκτυο με το οποίο ασχολείστε? Λοιπόν, για πείτε μας, τι γίνεται με το μηχανισμό και με τη συνεργασία, καταρχάς, την πολιτική συνεργασία της Τουρκίας με αυτά τα τρομοκρατικά δίκτυα? Πρώτον, ο Ερντογάν, υπάρχουν 2 φωτογραφίες τουλάχιστον, πολλές υπάρχουν, αλλά υπάρχουν 2 φωτογραφίες του Ερντογάν με αυτόν που ο ίδιος χαρακτηρίζει αρχιτρομοκράτη, το Φετουλά Γκιουλέν. Με το Φετουλά Γκιουλέν ο Ερντογάν μαζί πήραν την εξουσία, τη συνδιαχειρίστηκαν. Υπάρχουν φωτογραφίες μάλιστα που σχεδόν του φυλάει το χέρι ο Ερντογάν του Φετουλά Γκιουλέν, και όταν απειλήθηκε το 2013, από το 2010 και μετά, όταν ο Ερντογάν άρχισε να νιώθει ισχυρός ή όταν εξουδετέρωσε την Εργενεκόν, την Βαριοπούλα, αν θυμάται, με τη Βαριοπούλα τους στρατηγούς, όταν άρχισε να εξουδετερώνει τον λεγόμενο εσωτερικό εχθρό και αισθάνθηκε ισχυρός, έβλεπε με καχυποψία ανέκαθεν φυσικά τον Φετουλά Γκιουλέν και το δίκτυό του, γιατί ήταν ανταγωνιστικό, είχαν μοιραστεί την εξουσία, αλλά ήταν ανταγωνιστικό, και όταν ένιωσε ισχυρός ο Ερντογάν, άρχισε να καταδιώκει τον Γκιουλέν, και ο Γκιουλέν από την πλευρά του άρχισε να συλλέγει στοιχεία και από την επιρροή που ασκούσε στους διοκτικούς μηχανισμούς και στους δικαστικούς, άρχισε να μαζεύει στοιχεία εναντίον του Ερντογάν. Είχαμε μία κόντρα τότε που κινδύνεψε να συλληφθεί ο γιος του Ερντογάν, την αποκάλυψη της εμπλοκής σε θέματα διαφθοράς των 3 υπουργών του Ερντογάν, και από εκεί και μετά άρχισε ένας ανοιχτός πόλεμος, και την επομένη
τον χθεσινό συνεργάτη του τον ονόμασε τρομοκράτη. Και όλο το δίκτυο τρομοκράτες. Το λεγόμενο ΦΕΤΟ, που σημαίνει Φετουλάχ Τερόρ Ουργιουτού, ΦΕΤΟ. Εκεί λοιπόν άνθρωποι που είχαν στείλει τα παιδιά τους σε σχολεία και φροντιστήρια που είχε δώσει άδεια ο ίδιος ο Ερντογάν. Άνθρωποι οι οποίοι είχαν καταθέσει τα λεφτά τους στην Asia Bank, της οποίας την άδεια την είχε δώσει ο ίδιος ο Ερντογάν. Άνθρωποι οι οποίοι συμμετείχαν σε διάφορες δραστηριότητες του δικτύου Γκουλέν, που ήταν νόμιμο μέχρι να συγκρουστεί ο Ερντογάν με αυτόν, διώχθηκαν ως τρομοκράτες και αναγκάστηκαν, πολλοί από αυτούς μπήκαν στη φυλακή, έχασαν τη δουλειά τους και κάποιοι από αυτούς αναγκάστηκαν να φύγουν στο εξωτερικό. Αυτούς λοιπόν ο Ερντογάν, τους χθεσινούς τους συνεργάτες, τους ονομάζει τρομοκράτες και κατηγορεί την Ελλάδα. Και κατηγορεί την Ελλάδα, κυρίες και κύριοι. Θα συνδεθεί τώρα ο κύριος Καλεντερίδης μαζί μας. Χιόνια έχει στην Αθήνα και τα χιόνια επιβαρύνουν και τα δίκτυα, τα ιντερνετικά δίκτυα, τα δίκτυα γενικότερα, αλλά και το ίντερνετ με το οποίο μιλάμε. Προχθές ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας είχε κάνει κάτι ανάλογες σχετικές δηλώσεις. Κατηγόρησε και αυτό στην χώρα και μάλιστα ο κύριος Σακάρ καταφέρθηκε και κατά των ελληνικών μέσων ενημέρωσης λέγοντας πως η Τουρκία έχει καλές προθέσεις, δεν απειλεί, δεν παρισφρεί στα εσωτερικά καμιάς χώρας και δεν απειλεί καμιά χώρα. Δηλαδή το άκρο ναότον της ηρωνίας είναι εδώ. Δεν απειλεί κανέναν και δεν παρισφρεί πουθενά σε καμιά χώρα, και τα μέσα ενημέρωσης, έλεγε ο κύριος Ακάρ της Ελλάδας, καθημερινά ασχολούνται με πολιτικούς, δημοσιογράφους, ακαδημαϊκούς και στρατηγούς που βγαίνουν στα δίκτυά τους, ασχολούνται με την Τουρκία και τις απειλές της. Δεν ξέρω τώρα αν θα συνδεθεί μαζί μας, αν θα μπορέσει να συνδεθεί μαζί μας ο κύριος Καλεντερίδη, γιατί όπως σας είπα έχουμε ένα πρόβλημα στην Αθήνα με την κακοκαιρία και την δυνατότητα σύνδεσής μας, αλλά υπάρχει μια διεθνής τώρα, μέχρι να έρθει ο κύριος Καλεντερίδης θα κάνω μερικά σχόλια εγώ, υπάρχει μια διεθνής προσέγγιση της Τουρκίας, ενδιαφέρει το που θα πάει η Τουρκία διεθνώς, την διεθνή κοινότητα, και αυτό το γνωρίζετε, και υπάρχουν και μερικές ενδιαφέρουσες προσεγγίσεις σε επίπεδο think tank για το μέλλον κυρίως των σχέσεων της Τουρκίας με τη Ρωσία. Σχέσεις οι οποίες, όπως εξελίσσονται τα πράγματα και με την Ουκρανία και στην Κεντρική Ασία, δεν φαίνεται ότι θα είναι ρόδινες σε ό,τι αφορά τις ρώσο-τουρκικές σχέσεις. Ένα καλό δημοσίευμα το οποίο έχουμε αναρτήσει και στην ιστοσελίδα μας της ανιχνεύσης Web TV είναι αυτό του Center for Strategic and International Studies, του CSIS, ενός καλού αμερικανικού think tank, Regional Competition and the Future of Russian-Turkey Relations. Έχει ενδιαφέρον, όποιος ξέρει καλά αγγλικά και θέλει να το διαβάσει, είναι λίγο μεγάλο, να το δει. Έχουμε μια δυναμία πάλι σύνδεσης με τον κύριο Καλεντερίδη. Θα σας πω όμως μερικά πράγματα και ίσως την εκπομπή την κάνουμε δοθήσεις της ευκαιρίας μια άλλη φορά. Το πρώτο που θα ήθελα να σας σχολιάσω είναι ότι δεν πάνε τόσο καλά όλα στην Τουρκία όσο νομίζουμε στην Ελλάδα. Τα πράγματα και εξελίξεις που με την Αλβανία δεν ήταν τόσο ρόδινη αυτή η επίσκεψη, παρά την δουλικότητα που δείχνει ο Αλβανός Πρόεδρος. Προφανώς τον έχει σε μια λίστα ανθρώπων δικών του ο κύριος Ερντογάν. Υπάρχει μια διάσταση, υπάρχει ένας διχασμός της αλβανικής κοινωνίας και το ζήτημα είναι αυτά τα θέματα να τα δει και η ελληνική εξωτερική πολιτική και να τα προσεγγίσει. Και αφού φαίνεται ότι υπάρχει μια αδυναμία να συνδεθούμε με τον κύριο Καλεντερίδη, θα σας πω μόνο το εξής και θα ολοκληρώσουμε. Μήπως πρέπει και η Ελλάδα να αρχίσει να βλέπει τις σχέσεις της με την Τουρκία χωρίς να παρεκκλίνει κατελάχιστον από την παραδοσιακή της γραμμή του «δεν παραχωρούμε τίποτα». Να αρχίσει να θέτει κάποια ζητήματα, διεκδικούμε κάτι. Να βάζει ζητήματα διεκδίκησης, γιατί υπάρχει μια υποχωρητικότητα η οποία είναι πολύ ανεξήγητη. Δεν μπορεί να συλλάβει το μυαλό του καθημερινού ανθρώπου γιατί
οι ελληνικές κυβερνήσεις, όχι μόνο η σημερινή ή η χθεσινή, γενικά οι ελληνικές κυβερνήσεις δείχνουν αυτή τη διάθεση υποχωρητικότητας. Εδώ το 1987 υποτίθεται ότι εκείνο το κρίσιμο βράδυ η Ελλάδα κέρδισε και πήγε στον Νταβός. Το Νταβός ήταν μια πολύ σημαντική υποχώρηση της Ελλάδας, διότι παρόλο που ο Ανδρέας Παπανδρέου το είπε εκεί το περίφημο το mea culpa, δεν πιστεύω ότι ένας πολιτικός ηγέτης σαν τον Παπανδρέου δεν ήξερε τι έκανε. Δηλαδή υποτίθεται ότι στο πεδίο κέρδισες και αναγκάστηκες να κάνεις υποχωρήσεις. Μήπως, λέω, ήρθε η στιγμή να αλλάξει αυτή η τακτική της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Οι άνθρωποι που το γνωρίζουν το θέμα στο παρασκήνιο λένε ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό εάν δεν υπάρξει ένας επαναπροσδιορισμός της ισορροπίας ισχύως στη θάλασσα και στον αέρα. Και αυτός τείνει να επιτευχθεί με τις τελευταίες εξελίξεις, με τις αγορές που θα ματώσουν. Είναι σίγουρο ότι οικονομικά θα ματώσουν ένα λαό που το τελευταίο διάστημα έχει υποστεί μοίρια όσα με την οικονομική κρίση. 12 δις θα κοστίσει όλο αυτό το πακέτο των εξοπλισμών, αλλά δεν γίνεται αλλιώς, διότι διαφορετικά η άλλη λύση, ο μη εξοπλισμός δηλαδή, είναι ουσιαστικά η παράδοση. Και εάν δεν έχεις σήμερα ισχυρές ενόπλες δυνάμεις, έχεις ακυρώσει τη διπλωματία σου. Η πρόταξη θα είναι η διπλωματία βεβαίως, με τη διπλωματία θα κινηθεί η χώρα, διότι είναι μια φιλιρινική χώρα και δεν απειλεί και κανέναν, αλλά για να έχεις διπλωματία που θα έχει αποτελέσματα, πίσω της πρέπει να έχει, και αυτό να το αντιλαμβάνεται η άλλη πλευρά, να έχει ισχυρές ενόπλες δυνάμεις. Άρα προϋπόθεση για να έχεις διπλωματία ή για να αναπτύξεις ένα άλλο σχέδιο απέναντι στην Τουρκία είναι να δημιουργήσεις ισχυρές ενόπλες δυνάμεις με αλλαγή ίσως του κλασικού δόγματος «περιμένω να μου συμβεί κάτι και θα δούμε μετά. Μετά θα κάνω αποτροπή». Τι αποτροπή θα κάνεις μετά? Το ζήτημα είναι να μην σου συμβεί κάτι. Άρα πρέπει να δουν και αυτό οι στρατιωτικοί και οι πολιτικοί μαζί, να δουν αυτό το λεγόμενο ποιο είναι το δόγμα. Δηλαδή τι θέλει η Ελλάδα από την Τουρκία. Πώς αντιμετωπίζει η Ελλάδα την Τουρκία. Αυτό λοιπόν, αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο τίθεται πλέον και νομίζω ότι θα τεθεί και με την εξέλιξη που θα έχουν τα εξοπλιστικά προγράμματα και καλώς γίνονται, αλλά σε αυτή την εκπομπή θα επιχειρήσουμε το επόμενο διάστημα να θέσουμε και ορισμένα άλλα ζητήματα. Κοιτάξτε, θα δούμε μερικά ιστορικά ζητήματα, τα οποία την περίοδο τους, την εποχή τους, είχαν ένα ενδιαφέρον και σήμερα δεν ξέρω εάν κάτι από αυτό το ενδιαφέρον που είχαν θα μπορούσε και σήμερα να αξιοποιηθεί. Ας πούμε η πολιτική του Ιωάννου Ανδραγούμη απέναντι στην Τουρκία. Δεν είμαι της σχολής που λέει μια προσέγγιση με την Τουρκία με ζεϊμπέκικα και με οτιδήποτε άλλο, αλλά μια αξιοποίηση διπλωματική και πολιτική της γειτονίας με τη χώρα και την αξιοποίηση και δυνάμεων που ενδεχομένως υπάρχουν μέσα στην Τουρκία, δεν αρέσουν το διαρκές καθεστώς, γιατί ο Ερντογάν είναι ένας παροξισμός ενός κεμαλισμού, παρόλο που είναι Ισλαμιστής, Οθωμανός, ουσιαστικά ο πυρήνας της λειτουργίας του είναι και αυτός κεμαλικός. Δηλαδή, ποιος είναι ο κεμαλισμός ως ιδεολογία, ο τουρκισμός? Δηλαδή, δεν ξέρω τι είστε από άποψη θρησκείας, εθνότητας, λαότητας κτλ. Η πρώτη σας εθνότητα είναι ο τουρκισμός. Και αυτό το καταφέρνει. Το κατάφερνε και ο κεμαλισμός, το καταφέρνει σήμερα και ο Ισλαμισμός με τον Ερντογάν, ένα κράμα δηλαδή Ισλαμισμού και φασισμού με τον Μπαχτσελή που συγκυβερνούν. Αυτό το πράγμα, αυτό είναι που πρέπει να σπάσει και αυτό δεν σπάει επειδή θα αλλάξει ο Ερντογάν στην εξουσία. Χρειάζονται άλλες διαδικασίες, τις οποίες η Δύση δεν αντιλαμβάνεται, γιατί η Δύση είναι αρκετά μακριά από την Τουρκία. Οι δυτικές δυνάμεις, οι δυτικές χώρες δεν έχουν καταλάβει το τουρκικό μενταλιτέ. Η Ελλάδα, είτε λόγω του ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού της είναι απόγονοι των προσφύγων που ουσιαστικά εκεί γεννήθηκαν και μεγάλωσαν, λόγω και της γειτονίας, λόγω της επαφής που έχει με τη γειτονική χώρα, έχει καταλάβει πώς λειτουργεί πολύ καλύτερα. Και μέσα στο πλαίσιο του πακέτου εξωτερικής πολιτικής που θα μπορούσε να αναπτύξει η Ελλάδα στις... Ναι.
Σε περιμένω. Είναι ο κύριος Καλεντερίδης, τον περιμένουμε, θα έρθει σε λίγο. Θα είναι μαζί μας και θα μας αναπτύξει το θέμα. Είχε κοπεί το ρεύμα στην Αθήνα. Λοιπόν, μέσα λοιπόν σε αυτό το πακέτο της εξωτερικής πολιτικής, μιας νέας εξωτερικής πολιτικής που θα αναπτύξει η χώρα, μήπως θα πρέπει να βάλει μερικές παραμέτρους, ξαναδιαβάζοντας τον Ιωάννα Δραγούμη ή ξαναβλέποντας λίγο και την πολιτική του ύστερου Βενιζέλου, του Βενιζέλου δηλαδή μετά το 22. Σαν προβληματισμό το λέω, και μην είμαστε σε τίποτε καινούργιο που κατατίθεται ως προβληματισμός αντιμετώπισης της Τουρκίας αρνητική. Ένα κράμα πολιτικής θα εφαρμόσουμε. Ούτε η τυφλή προσέγγιση έχει κανένα ενδιαφέρον και είναι εντελώς χαζοχαρούμενη προσέγγιση, αλλά ούτε και η λογική του να αποτελούμε ένα διαρκές ανάχωμα της Δύσης, να μας εκμεταλλεύεται δηλαδή σαν χαζοχαρούμενος η Δύση, είναι και αυτό μια πολιτική. Πρέπει να βρούμε κάτι το οποίο να έχουμε μια αξιοπρεπή στάση στη διεθνή κοινότητα, σεβόμενη ό,τι έχουμε υπογράψει. Από την άλλη όμως να κοιτάμε και τα συμφέροντά μας ως χώρα και ως λαός, και τα συμφέροντά μας πολλές φορές αυτά, για να τα επιτύχουμε, χρειάζεται και λιγμή. Κύριε Καλεντερίδη. Ναι, ζητώ συγγνώμη κύριε Σαββίδη, αλλά... Είπα μερικά πράγματα, μου δόθηκε ευκαιρία, είπα μερικά πράγματα στους τηλεθεατές μας από αυτά που είχα στο νου μου να σας ρωτήσω και εσάς. Και ήμασταν στο θέμα το ερώτημα το βασικό είναι γιατί η Τουρκία συνεργάζεται με τα τρομοκρατικά δίκτυα και να αποκαλύψουμε αυτή τη συνεργασία. Αυτό που λέτε με το Φετουλάχ Γκιουλέν βέβαια είναι μια εσωτερική υπόθεση. Ουσιαστικά η Τουρκία έχει συνεργαστεί από τότε που άνοιξε το μέτωπο της Συρίας και έχει συνεργαστεί πολύ στενά. Θα πάω και εκεί, κύριε Σαββίδη, απλά ήθελα να πω ότι είναι αυταπόδεικτο πλέον ότι από τη στιγμή που ο ίδιος ο Ερντογάν έχει χαρακτηρίσει τον Γκιουλέν τρομοκράτη και από τη στιγμή που συγκυβερνούσαν μαζί τουλάχιστον για 12 χρόνια, αποδεικνύεται ότι ο Ερντογάν συνεργαζόταν με τρομοκράτες. Δανείζομαι τη λογική της Τουρκίας για να αποδείξω αυτό που λέω, ότι συνεργαζόταν με τρομοκράτες. Πάμε τώρα στα θέματα τα άλλα. Στην Τουρκία λοιπόν, η Τουρκία όταν ξεκίνησε η Συρία, ξεκίνησε το Μάρτιο του 2011. Τότε η Τουρκία συνεργάστηκε απολύτως με τις χώρες της Δύσης, ΗΠΑ και όχι μόνο, και αποτέλεσε το έδαφος της Τουρκίας τη βάση από την οποία ξεκίνησαν όλες οι επιχειρήσεις που είχαν ως στόχο την αποσταθεροποίηση της Συρίας και την ανατροπή του καθεστώτος του Άσαντ. Άλλωστε το ομολόγησε ο ίδιος ο Ερντογάν σε 2 εβδομάδες, μόλις ξέσπασαν το Μάη, κορυφώθηκαν του 2011, κορυφώθηκαν η εξέγερση, ας πούμε, μετατράπηκαν οι διαδηλώσεις σε ένοπλες συγκρούσεις. Ο Ερντογάν είπε σε 2 εβδομάδες θα είμαστε στο μεγάλο τζαμί της Δαμασκού και θα προσευχόμαστε εκεί. Το ίδιο και ο κύριος Νταβούτογλου που τώρα το παίζει Λευκή Περιστερά. Από εκείνη τη στιγμή λοιπόν, από τη στιγμή που η Τουρκία έδωσε το έδαφος της στον λεγόμενο ελεύθερο Συριακό στρατό, ξεκίνησε, είναι η αντίστροφη μέτρηση της συνεργασίας της Τουρκίας είτε με ανθρώπους που ήθελαν να αποσταθεροποιήσουν τη χώρα τους, με εξωμότες Σύριους αξιωματικούς, είτε με σταδιακά, με ακραίες, ριζοσπαστικές, ισλαμιστικές, τρομοκρατικές οργανώσεις, οι οποίες φυσικά αυτή η συνεργασία άρχισε να επεκτείνεται από τότε που οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αποφάσισαν, δηλαδή από το 2013 και μετά στην ουσία, όταν εμφανίστηκε το Ισλαμικό κράτος, κατέλαβε τη Μοσούλη, κατέλαβε τη Ράκα και άρχισε να γίνεται μεγάλο πρόβλημα για τις ίδιες τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ασχέτως τι είχαν σχεδιάσει στην αρχή, το Ισλαμικό κράτος σταδιακά, με την εξαιρετική προπαγάνδα, μηχανισμό προπαγάνδας που είχε, αλλά και με την αγριότητά του που τη διαφήμιζε, άρχισε να αναδεικνύεται σε μια παγκόσμιας εμβέλειας πρόβλημα ασφάλειας για όλη την ανθρωπότητα. Τότε λοιπόν οι ΗΠΑ αναγκάστηκαν να αλλάξουν την πολιτική τους και επειδή η μοναδική δύναμη στο έδαφος, ξέρετε, αν θυμάστε, αν θυμούνται και οι τηλεθεατές μας, το Ισλαμικό κράτος δεν είχε ιτηθεί πουθενά. Υπήρχε ένα σώμα στρατού στη Μοσούλη, το οποίο αυτοδιαλύθηκε, κατέλαβε την πόλη της Μοσούλης. Στη συνέχεια κατέλαβε τη Ράκα, κατέλαβε την Μέμπετς, την Ιεράπολη δηλαδή, κατέλαβε την Τερεζόρ, τεράστιες εκτάσεις, δηλαδή κατήχε το 1/3 της επικράτειας του Ιράκ και παραπάνω από το 1/3 της επικράτειας της Συρίας.
Όταν λοιπόν μετατράπηκε το Ισλαμικό κράτος από έναν βολικό σε εισαγωγικά σύμμαχο σε μια επικίνδυνη για τη διεθνή ασφάλεια οργάνωση, κράτος μάλιστα, με επικράτεια, με φορολογικό σύστημα, με περιφερειάρχες και με μικρά σουλτανάτα σε αυτή την περιοχή, η μοναδική δύναμη που στάθηκε όρθια στην επέκταση του Ισλαμικού κράτους, θυμόμαστε, κύριε Σαββίδη, ασφαλώς θα θυμάστε και οι τηλεθεατές, ότι ολόκληρα σώματα στρατού του Συριακού στρατού είτε διαλύονταν είτε υποχωρούσαν, παραχώρησαν μέχρι και την Παλμύρα που είχαμε τις τρομερές καταστροφές, έφτασε το Ισλαμικό κράτος έξω από τη Δαμασκό. Δηλαδή αν δεν υπήρχαν οι Κούρδοι θα έφταναν στις ακτές της Μεσογείου και θα αποτελούσαν πλέον ένα παγκόσμιο πρόβλημα, ιδιαίτερα για την Ευρώπη. Τότε λοιπόν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αναζήτησαν στο πεδίο κάποια ένοπλη ομάδα να αντισταθεί στο Ισλαμικό κράτος και οι μόνοι που βρέθηκαν ήταν οι Κούρδοι. Δεν μπορούσαν να πάνε με τη Συρία, γιατί η Συρία είχε διαλέξει άλλον παρτενέρ, τη Ρωσία, και έτσι ο μοναδικός παρτενέρ στο έδαφος που μπορούσε να χρησιμοποιηθεί από την Αμερική για να αντιμετωπιστεί το Ισλαμικό κράτος ήταν οι Κούρδοι. Από τη στιγμή που οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής επέλεξαν τους Κούρδους να αντιμετωπίσουν το Ισλαμικό κράτος, τότε η Τουρκία άρχισε να εναγκαλίζεται την Αλ-Κάιντα που είχε έδρα κυρίως στο Ιντλίμπ και άλλες ριζοσπαστικές ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις και με βάση τον ΟΗΕ και με βάση τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, άρχισε να τις εναγκαλίζεται, να τις εξοπλίζει, να τις φιλοξενεί μέσα στο έδαφος της και φυσικά ο μεγάλος σύμμαχος της Τουρκίας είναι το ίδιο το Ισλαμικό κράτος. Σας θυμίζω, στην πολιορκία του Κομπάνη, ο Ερντογάν βρισκόταν μερικές δεκάδες χιλιόμετρα από το Κομπάνη, στην τουρκική πλευρά φυσικά, και μιλώντας σε ψηφοφόρους του, σε οπαδούς του, είπε το περίφημο «Κομπάνη ντουστού ντουσετζέκ», που σημαίνει το Κομπάνη από στιγμή σε στιγμή πέφτει. Εκεί παρανέβησαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Ξέρετε, το Κομπάνη ήταν περικυκλωμένο από τρεις πλευρές από το Ισλαμικό κράτος και από την τέταρτη πλευρά που ήταν η Τουρκία, γιατί είναι πάνω στα σύνορα, ήταν πάλι οι Ισλαμιστές μέσα στο τουρκικό έδαφος και πολιορκούσαν πλέον από τέσσερις πλευρές το Κομπάνη. Τι άλλη απόδειξη θέλουμε για να δούμε ότι η Τουρκία συνεργάζεται με το Ισλαμικό κράτος? Υπήρχε αγαστή συνεργασία με το Ισλαμικό κράτος και μάλιστα όταν μετά την κατάρριψη του ρωσικού αεροσκάφους στις 24 Νοεμβρίου του 2015, αν θυμάστε, αμέσως μετά από 1,5 μήνα στον ΟΗΕ η Ρωσία υπέβαλε ένα φάκελο. Ο φάκελος αυτός, φυσικά τα κράτη δεν έχουν ντροπή, ενώ κατήγγειλαν την Τουρκία, μετά από λίγο αγκαλιάστηκαν και κάνανε μαζί έσχη και εναντίον των Κούρδων και εναντίον άλλων εθνοτήτων και εθνικών και θρησκευτικών ομάδων στη Συρία. Εν πάση περιπτώσει, κατέθεσε στον ΟΗΕ ένα φάκελο όπου υπήρχαν βίντεο, δορυφορικές εικόνες με χιλιάδες, επαναλαμβάνω κύριε Σαββίδη, χιλιάδες βιτιοφόρα τα οποία κατευθύνονταν και έμπαιναν μέσα στο τουρκικό έδαφος. Απόδειξη από την επικράτεια, ιονή επικράτεια του ιονή Ισλαμικού κράτους. Τι άλλη απόδειξη θέλουμε από αυτήν? Και μάλιστα την υπέβαλε μια υπερδύναμη στον ΟΗΕ. Μάλιστα τότε ο κύριος Αμός Χοκστάιν, αυτός που τώρα θέλει να πάει τον αγωγό μέσω Τουρκίας, δηλαδή σύμβουλος ενεργειακής ασφάλειας του State Department σήμερα, τότε λοιπόν ο κύριος Αμός Χοκστάιν είχε πει ότι δεν είναι επαρκή τα στοιχεία ούτε και οι ποσότητες για να πούμε ότι η Τουρκία συνεργάζεται με το Ισλαμικό κράτος, ο Ερντογάν, και κάνει λαθρεμπόριο καυσίμων. Άρα γνωρίζουν όλοι τη συνεργασία της Τουρκίας. Η Τουρκία χρησιμοποίησε το Ισλαμικό κράτος και μάλιστα έδωσε και αποστολές. Η πρώτη αποστολή ήταν να επιτεθεί στο Σιντζάρ ή Σενγκάλ, δηλαδή στην Μέκα, σε εισαγωγικά, των Γεζιντί. Οι Γεζιντί είναι Κούρδοι Ζωροάστρες ή τέλος πάντων πιστεύω σε μια εκδοχή του ζωροαστρισμού, το οποίο η Τουρκία και όχι μόνο θεωρούν μείζωνα απειλή του ζωροαστρισμό. Γιατί σε περίπτωση που οι Κούρδοι επιστρέψουν στην πατρόα θρησκεία που θεωρούν ότι είναι ζωροαστρισμός, θα χάσουν
το εργαλείο που λέγεται Ισλάμ για να τους χειραγωγούν. Τους χειραγωγούν αιώνες μέσα από αυτό. Γι' αυτό ο Ερντογάν είπε στο Ισλαμικό κράτος, ανέθεσε αποστολή. Εξαλείψτε τους Γεζιντίδες από την Μέκα τους, από το Σιντζάρ, και καταστρέψτε τα ιερά τους μνημεία. Και γι' αυτό επιτέθηκαν το Ισλαμικό κράτος στο Σιντζάρ, και τότε η μόνη δύναμη, η Πεσμεργά του Δημοκρατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, λάκησαν και έφυγαν και όσοι είχαν μείνει από τον Ιρακινό στρατό, έμειναν αβοήθητοι, έγινε απόπειρα γενοκτονίας των Γεζιντίδων. Θυμάστε τότε που πήραν τα κορίτσια και τα πουλούσαν στα σκλαβοπάζαρα οι συνεργάτες του Ερντογάν. Τότε λοιπόν οι μόνοι που αντιστάθηκαν ήταν οι αντάρτες του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, μαζί με τους Αμερικάνους. Ήταν η μοναδική επιχείρηση που συνεργάστηκαν το ΠΚΚ με τους Αμερικανούς. Τους έσωσαν. Εν πάση περιπτώσει, η δεύτερη μεγάλη αποστολή ήταν το Κομπάνι. Γιατί το Κομπάνι? Γιατί το Κομπάνι εξασφάλιζε την ενότητα του λεγόμενου κουρδικού διαδρόμου. Το δείχνετε κιόλας. Αν έπεφτε το Κομπάνι, διαλυόταν το όνειρο, το όραμα, κατέρεε το όραμα της δημιουργίας του κουρδικού διαδρόμου που θα είχε διέξοδο στη θάλασσα. Εδώ να εξηγήσουμε γιατί ήταν πολύ σημαντικός ο κουρδικός διάδρομος για ορισμένα συμφέροντα της Δύσης, και αναφέρομαι και στις ΗΠΑ. Γιατί μέσα από τον κουρδικό διάδρομο μπορούν να βγουν στη Μεσόγειο και στις διεθνείς αγορές τα πετρελαϊκά αποθέματα και αποθέματα φυσικού αερίου του Κερκούκ, της Μοσούλης και της ευρύτερης περιοχής. Να παρακάμψουν την Τουρκία. Γιατί η Τουρκία, επειδή είναι ο μόνος δρόμος σήμερα που περνούν αυτά τα κοιτάσματα, κερδίζει περισσότερα και από τις πετρελαϊκές εταιρείες που εκμεταλλεύονται τα κοιτάσματα, αλλά και από τις χώρες που εκχωρούν τα κοιτάσματα στις εταιρείες. Γιατί? Διότι παίρνει διόδια από τον αγωγό που καταλήγει στον κόρπο των Αδάνων στον Τζεϊχάν, παίρνει φύλακτρα από τις αποθήκες που αποθηκεύονται στον Τζεϊχάν μέχρι να φορτωθούν στα δεξαμενόπλια, και αρκετά δισεκατομμύρια δολάρια της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν υποχρεωτικά, ακριβώς επειδή μόνο από εκεί μπορούν να εξαχθούν, είναι σε τουρκικές τράπεζες. Άρα αθροιστικά η Τουρκία κερδίζει περισσότερα από όλους. Θέλουν λοιπόν να την παρακάμψουν για να βγουν στη Μεσόγειο. Η Τουρκία λοιπόν, γνωρίζοντας αυτό το σχέδιο, ανέθεσε στο Ισλαμικό κράτος, μιλάμε για φανερή συμμαχία. Όλοι οι σεΐχηδες του Ισλαμικού κράτους και οι διοικητές, όταν τραυματίζονταν στις μάχες με τους Κούρδους, κανονικά, επίσημα, θεραπεύονταν στα νοσοκομεία της Τουρκίας. Επίσης, οι κορυφαίοι ηγέτες του Ισλαμικού κράτους, έχουμε φωτογραφικό υλικό, φιλοξενούνταν σε 5 ξενοδοχεία στην Τουρκία, έκαναν συνεργασία με την Υπηρεσία Πληροφοριών, τη ΜΙΤ και το ΓΕΘΑ για να συντονίσουν τις δράσεις τους, και όλα αυτά, κύριε Σαββίδη, δυστυχώς είναι στην απόλυτη γνώση και των ΗΠΑ και της Γερμανίας, που χαϊδεύει τόσα χρόνια την Τουρκία, αλλά και του ίδιου του ΝΑΤΟ. Από τη στιγμή που ιτήθηκε το Ισλαμικό κράτος, η Τουρκία περιόρισε τη συνεργασία της με τα παρακλάδια της Αλ-Κάιντα που υπάρχουν πλέον στο Ιντλίμπ, και με τις ομάδες παραστρατιωτικών που έχει εκπαιδεύσει η Τουρκία και το τουρκικό ΓΕΘΑ και η ΜΙΤ, των Τουρκομάνων πολιτών της Συρίας. Έχει δημιουργήσει διάφορες ταξιαρχίες και μεραρχίες, τις έχει δώσει και διάφορα ονόματα. Σουλτάν Μουράτ, για παράδειγμα. Ναι, εδώ είναι η αγωγή που ήταν πιθανόν να περάσουν από τη Συρία με βάση, ο ένας ο κόκκινος ήταν το σχέδιο του Ιράν. Αυτό θέλαν να αποτρέψουν με την επιχείρηση διαμερισμού της Συρίας. Τελικά αυτό το σχέδιο δεν είναι σε εφαρμογή, τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Εν πάση περιπτώσει, να ξαναγυρίσω λίγο στο Ιντλίμπ. Στο Ιντλίμπ, λοιπόν, μέχρι σήμερα υπάρχουν Ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις αναγνωρισμένες από τον ΟΗΕ και από τις ΗΠΑ, και βρίσκονται σήμερα πάνω από 10.000 Τούρκοι στρατιώτες μαζί με τις τρομοκρατικές οργανώσεις μέσα στο Ιντλίμπ, και όχι μόνο συνεργάζονται, πυρομαχικά, τρόφιμα,
διοικητική υποστήριξη, διοικητική μέριμνα έχουν από τον τουρκικό στρατό που βρίσκεται μέσα στο Ιντλίμπ. Άρα είναι αποδεδειγμένο ότι η Τουρκία συνεργάζεται με αυτές τις ομάδες, τις οποίες μάλιστα χρησιμοποιεί κατά κόρον 14.000 περίπου 14.000 από αυτούς, κύριε Σαββίδη, τους μετέφερε στη Λιβύη. Δυστυχώς πολλές φορές χρησιμοποιούσε και τον ελληνικό εναέριο χώρο, και όταν έλεγα σε στελέχη και της προηγούμενης κυβέρνησης και αυτής, για δεν κατεβάζετε ένα τουρκικό αεροπλάνο που περνάει, χρησιμοποιεί τον εναέριο χώρο της Ελλάδας, να δούμε τι μεταφέρει, αν μεταφέρει τρομοκράτες ή αν μεταφέρει παράνομα όπλα, μου έλεγαν ότι αυτό, εάν δεν μεταφέρει, μπορεί να πληρώσουμε στις ασφάλειες πολλά ασφάλιστρα. Εν πάση περιπτώσει, τους είδαμε λοιπόν στη Συρία μέχρι σήμερα κανονικοί μισθοφόροι της Τουρκίας, τους είδαμε στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, τους μετέφερε στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Μερικές εκατοντάδες από αυτούς τους έχει μεταφέρει στο βόρειο Ιράκ, τους χρησιμοποιεί εναντίον των ανταρδών του ΠΚΚ. Χρησιμοποίησε αυτούς τις ομάδες για να καταλάβει το Αφρίν, όπου στο Αφρίν είναι γνωστό τη σπάση ότι διαπράτεται γενοκτονία από τότε που κατέλαβε το Αφρίν η Τουρκία. Επίσης τους χρησιμοποιεί, ναι, εδώ βλέπουμε το Αφρίν, είναι η επιχείρηση Κλάδος Ελέας. Στην τουρκική εισβολή με το μπλε είναι η επιχείρηση Ασπίδα του Εφράτη. Την επιχείρηση Ασπίδα του Εφράτη την έκανε με άδεια της Ρωσίας. Την επιχείρηση Αφρίν την έκανε με άδεια της Ρωσίας και ανοχή των ΗΠΑ, Κλάδος Ελέας. Στην Αλμπάμπ είναι η επιχείρηση Ασπίδα του Εφράτη. Και η τρίτη επιχείρηση που έκανε η Τουρκία, χρησιμοποιώντας τρομοκρατικές οργανώσεις για να καταλάβει αυτές τις περιοχές, μαζί με τον τουρκικό στρατό, είναι η επιχείρηση Πηγή Ειρήνης στον Γκύρε Σπί και στη Σερεκάνιε. Αυτή λοιπόν είναι η αποδεδειγμένη συνεργασία του τουρκικού κράτους με τρομοκρατικές οργανώσεις, και γίνεται αυτό ενώπιον της Δύσης, ενώπιον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εις γνώση των ΗΠΑ, εις γνώση του ΝΑΤΟ, εις γνώση της Γερμανίας. Και πετά από όλα αυτά, κύριε Σαββίδη, η Τουρκία έχει το θράσος, το απίθμενο θράσος να κατηγορεί την Ελλάδα ότι συνεργάζεται με τρομοκράτες. Γιατί άνθρωποι που διώκονται στην Τουρκία για τις πολιτικές πεποιθήσεις πέραν του δικτύου Γκουλέν, και αναφέρομαι στους Κούρδους αλλά και σε Τούρκους αριστερούς, όπως βρίσκουν καταφύγιο σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, ορισμένοι από αυτούς βρίσκουν καταφύγιο και στην Ελλάδα. Αυτό ενοχλεί την Τουρκία, και γι' αυτό προχθές ο κύριος Τσαβούσογλου, με ένα πραγματικά, όπως είπα, με απίθμενο θράσος, κατηγόρησε την Ελλάδα και την Κύπρο ότι συνεργάζεται με τρομοκράτες. Δηλαδή η Τουρκία, που εις επίκον και ενώπιον της παγκόσμιας κοινής γνώμης συνεργάζεται με δεκάδες χιλιάδες Ισλαμιστές τρομοκράτες, επικίνδυνους για τη Δύση, στο κάτω-κάτω οι Κούρδοι δεν έδειξαν ποτέ, δεν πρόσβαλαν, ακόμα και αυτοί που η Τουρκία θεωρεί τρομοκράτες, εννοώ τους μαχόμενους Κούρδους, ποτέ δεν έπληξαν ένα στόχο, τον ΗΠΑ και της Δύσης. Εδώ η Τουρκία συνεργάζεται με ομάδες οι οποίες είναι υπεύθυνες για 100 θυμάτων στην Ευρώπη, είτε στη Γαλλία, είτε στη Γερμανία, είτε στην Αυστρία. Ξέρουμε όλοι τις τρομοκρατικές ενέργειες των Ισλαμιστών στην Ευρωπαϊκή, στη Γεραιά Ήπειρο. Αυτό λοιπόν είναι το εξοργιστικό, και πραγματικά ακόμα και σήμερα, ξέρετε, η Τουρκία την Πέμπτη είχαμε μία επιχείρηση απελευθέρωσης 5.000 τρομοκρατών του Ισλαμικού κράτους από μία φυλακή στα περίχωρα της πόλης Χασάκα. Η πόλη Χασάκα είναι μία από τις 3-4 μεγάλες πόλεις της Ροζάβα, δηλαδή της βορειοανατολικής Συρίας. Μαζί με το Κάμισλο, τη Ράκα, το Κομπάνι και την Μέμπετ στην Εράπολη. Είναι πολύ σημαντική πόλη, στο κέντρο, στην καρδιά της Ροζάβα. Εκεί λοιπόν τρομοκράτες Ισλαμιστές από τον Γκύρο Σπί και τη Σερεκάνιε, από εκεί που η Τουρκία έκανε την τρίτη επιχείρηση εισβολής, με την άδεια του κυρίου Τραμπ και την ανοχή της Ρωσίας, από εκεί
πέρασαν, διότι ξέρετε δεν υπάρχει έλεγχος, δεν υπάρχουν κανονικά σύνορα, πέρασαν στη Χασάκα, συνεργάστηκαν με κοιμόμενους πυρήνες του Ισλαμικού κράτους και έκαναν μια συνδυασμένη επιχείρηση. Πρώτα πήγαν στην πύλη της φυλακής με ένα φορτηγό με εκατοντάδες κιλά ή και τόνους εκρηκτικά. Έγινε έκρηξη αυτού του φορτηγού, σκοτώθηκαν περίπου 20, ίσως και παραπάνω, 17 δίνουν οι Κούρδοι φύλακες και στην πύλη και στην περιοχή. Γκρεμίστηκαν τα τείχη της φυλακής, έφυγε απροσδιόριστος αριθμός μέχρι στιγμής τρομοκρατών, και όταν από το Κάμισλο ξεκίνησαν φορτηγά με ενισχύσεις για να ζώσουν την περιοχή και να θέσουν υπό έλεγχο την εξέγερση, αυτά τα φορτηγά χτυπήθηκαν από μία επανδρομένα αεροσκάφη της Τουρκίας. Δηλαδή είναι απόδειξη ότι η Τουρκία θέλησε να απελευθερώσει 5.000, ναι, αυτή είναι η Χασάκα που έχετε στο κόκκινο, βεβαίως, ναι, και πάνω είναι το Κάμισλο. Εκεί λοιπόν, ερχόμενα από το Κάμισλο τα φορτηγά, τα κτύπησαν μη επανδρομένα αεροσκάφη της Τουρκίας για να αποτρέψουν τον περιορισμό και τον έλεγχο της εξέγερσης. Ευτυχώς, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής σε συνεργασία με τις δυνάμεις πολιτοφυλακής του YPG, από την Πέμπτη μέχρι σήμερα, δεν έχει τελειώσει ακόμα, γίνονται μάχες, συμμετείχαν από αέρος, υποστήριξαν την επιχείρηση ελέγχου της κατάστασης στις ΗΠΑ και με ελικόπτερα αλλά και με F-16, και ήδη έχουν συλληφθεί περίπου 200. Οι μάχες συνεχίζονται, οι Κούρδοι διατείνονται ότι χρησιμοποιούν παιδιά που υπήρχαν μέσα στη φυλακή ως ασπίδα οι τρομοκράτες, και έτσι δεν είναι εύκολο να καταλάβουν περιοχές που ελέγχουν οι τρομοκράτες. Η Τουρκία λοιπόν βρίσκεται πίσω αυτό το σχέδιο. Ποιο ήταν το σχέδιό της? Να αποσταθεροποιήσει την αυτόνομη διοίκηση των Κούρδων και των Αράβων στην περιοχή των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας και στην ουσία στη συνέχεια να ελέγξει αυτή την περιοχή δια των τρομοκρατών. Τι άλλες αποδείξεις θέλουμε, κύριε Σαββίδη? Σας ακούω, έχετε... Κύριε Σαββίδη, δεν σας ακούω. Είχα κλείσει το μικρόφωνο. Κύριε Καλεντερίδη, αυτά που λέτε τα γνωρίζουν και οι άνθρωποι οι οποίοι διευθύνουν τις τύχες της ανθρωπότητας και ελέγχουν ή προσπαθούν να ελέγξουν την περιοχή, αλλά κάνουν τα στραβά μάτια. Και το ερώτημα είναι, γιατί τι περιμένουν? Φοβούνται την Τουρκία? Περιμένουν από αυτή τη σχέση της Τουρκίας μήπως... Κύριε Σαββίδη, να ελέγξουν, ίσως να έχουν κάποια επαφή με αυτές τις οργανώσεις? Είναι δηλαδή ένα πολυπαραγωγικό σύστημα, ή, εν πάση περιπτώσει, κάνουν πίσω σε οτιδήποτε κάνει η Τουρκία, φτάνει να έχουν μια επαφή μαζί τους και να ευελπιστούν ότι δεν θα πάει προς την άλλη πλευρά. Αν και τώρα τα πράγματα δείχνουν ότι δεν φαίνεται να πηγαίνει. Ότι δηλαδή το σενάριο του έρωτα της Τουρκίας με την Ανατολή και τη Ρωσία αρχίζει σιγά σιγά και θολώνει, διότι τα μέτωπα με τη Ρωσία αυξάνουν. Και εδώ θα ήθελα και λίγο για τη δική σας άποψη, ποιο είναι το μέλλον και των ρωσοτουρκικών σχέσεων. Αλλά το πρώτο ερώτημα είναι, για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η ανοχή της Δύσης προς την Τουρκία σε αυτό το είδος, τη στιγμή μάλιστα στην αποκορύφωση της σύγκρουσης της Δύσης με την τρομοκρατία. Εκεί η Τουρκία έκανε αυτό το παιχνίδι που μας περιγράψατε. Και παρόλα αυτά η Τουρκία είναι όχι μόνο συνομιλητής, ομοτράπεζος. Λοιπόν, να σας πω καταρχάς, κύριε Σαββίδη, ψάξτε, και συγγνώμη που σας το λέω, ας ψάξουν και οι τηλεθεατές, στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, άρθρα σχετικά με αυτή την επιχείρηση του Ισλαμικού κράτους σε αυτή τη φυλακή και να δείτε πώς την καλύπτουν. Δηλαδή με θλίψη είδα ότι παίρνουν ίσες αποστάσεις, μάλιστα λένε ότι μπορεί να ρίχνουν και ευθύνες και στους Κούρδους. Κανείς δεν μιλάει για την εμπλοκή της Τουρκίας. Εδώ λοιπόν υπάρχουν στερεότυπα, υπάρχουν συμπεριφορές που έχουν γίνει στερεότυπα.
Αφού στην Ελλάδα δεν καταγγέλλεται η Τουρκία, γιατί να το κάνει ο Γερμανός? Σε αυτές τις χώρες, πέραν των συμφερόντων που υπάρχουν, υπάρχει και η λογική φίδι που δεν σε δαγκώνει, μην το πειράζεις. Όσο δεν ενοχλούνται από την συνεργασία της Τουρκίας με τους τρομοκράτες, ίσα-ίσα στο Ιντλίμπ συμφέρει τη Δύση, γιατί το Ιντλίμπ είναι ένα μέσο πίεσης στην παντοκρατορία της Ρωσίας, τουλάχιστον στη Δυτική Συρία. Άρα, αν ψάχνουμε να βρούμε αιτίες για τις οποίες η Δύση κάνει τα στραβά μάτια, μόλις σας είπα την πρώτη, για το Ιντλίμπ. Άρα την εξυπηρετεί η επαφή της Τουρκίας με την τρομοκρατία, τη Δύση γενικότερα και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν ξέρω τώρα, για την Ευρώπη δεν μπορεί να μιλάμε, γιατί η Ευρώπη δεν έχει καμιά πολιτική. Η Ευρώπη, όχι συνολικά. Βλέποντας και κάνοντας. Όχι συνολικά. Σας είπα, στο Ιντλίμπ τη βολεύει τη Δύση, ιδιαίτερα τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Στο Ιντλίμπ αυτή είναι η φυλακή, ναι. Ακόμα δεν έχει τεθεί υπό έλεγχο. Διάβαζα πριν από λίγο την Independent, την τουρκική έκδοση, ότι οι Κούρδοι λένε ότι προσπαθούν να θέσουν υπό έλεγχο οι κουρδικές πηγές. Οι Τούρκοι λένε, η Independent, που πιθανόν έχει και αγγλικές πηγές, ότι μπροστά από την πύλη της φυλακής έχουν τοποθετηθεί αμερικανικά Hammer και Bradley, που σημαίνει οι ίδιες οι αμερικανικές δυνάμεις, όχι οι συνεργαζόμενες των Κούρδων, των SDF, των δημοκρατικών δυνάμεων, είναι και αυτές γύρω από τη φυλακή. Εκτιμώ ότι εντός ολίγου, να μην βάλω να μην καθορίσω το χρονικό όριο, ότι θα τεθεί υπό έλεγχο. Όμως εδώ να δούμε το στόχο. Ο στόχος ήταν να καταληφθεί ολόκληρη η Χασάκα από το Ισλαμικό κράτος και στη συνέχεια να επεκτείνει την επικράτειά του, να αποσταθεροποιηθεί η αυτόνομη διοίκηση. Και όλα αυτά από τον GSP, από εκεί που ελέγχεται από το τουρκικό κράτος. Αυτά είναι πεντακάθαρα. Και επαναλαμβάνω, εδώ οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, αφού είναι εκεί με F-16, με ελικόπτερα και με Hammer και με Bradley, ξέρουν και τι ακριβώς έγινε. Τώρα, γιατί δεν αντιδρούν απέναντι σε αυτήν την... Έχω μια ερμηνεία, κύριε Σαββίδη. Γιατί η Τουρκία τα παίζει όλα για όλα, είναι αποφασισμένη. Ξέρετε, όλη η στροφή που έκανε στη Ρωσία οφείλεται ακριβώς σε αυτό. Έκαναν αλλεπάλληλες εκκλήσεις στις ΗΠΑ και στον Ομπάμα και στον Τραμπ και τώρα στον Biden να σταματήσουν τη συνεργασία με τους Κούρδους της Συρίας. Και επέσιαν την απειλή της συνεργασίας με τη Ρωσία, εάν οι ΗΠΑ δεν υποχώρησαν, με εξαίρεση τον GSP και τη Σερεκάνια που έδωσαν την άδεια να εισβάλλουν, δεν υποχώρησαν, συνεχίζουν να συνεργάζονται και η Τουρκία τα παίζει όλα για όλα και δεν υπολογίζει κανέναν όταν πρόκειται για τα εθνικά της συμφέροντα, όπως η ίδια θεωρεί, αφού η ίδια θεωρεί ότι η ίδρυση ενός δεύτερου αυτόνομου κουρδικού κράτους στη Βόρεια Συρία υπονομεύει, προσέξτε, όχι την ενότητά της, την επιβίωσή της. Αυτό πλέον έχει γίνει εθνικό δόγμα στην Τουρκία. Στα τουρκικά λέγεται μπεκά σορουνού, δηλαδή το ζήτημα της επιβίωσης της χώρας. Άρα τα παίζει όλα για όλα. Τώρα, όσον αφορά τις σχέσεις με τη Ρωσία, ξέρετε, επειδή διαβάζω Έλληνες αναλυτές... Εδώ βλέπετε το εξωτερικό, έξω από τις φυλακές, αυτό που περιγράφατε προηγουμένως με τα Hammers κτλ. Ναι, σας ακούμε. Ναι. Τώρα, κύριε Σαββίδη, όσον αφορά τις σχέσεις με τη Ρωσία, ξέρετε, οι σχέσεις με τη Ρωσία δεν είναι εύκολες καταρχάς. Γιατί υπάρχει η καχυποψία, αλλά και το μίσος στην Τουρκία των 16 ρωσοτουρκικών πολέμων, οι οποίοι όλοι έληξαν εις βάρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και μετά από κάθε ήττα η Οθωμανική Αυτοκρατορία... Ο Κρημαϊκός δεν έληξε σε βάρος της. Εκεί χάσαμε κι εμείς. Ο Κρημαϊκός Ο Κρημαϊκός πόλεμος δεν ήταν μεταξύ της Τουρκίας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είχε και μπλοκή. Όπου ήταν μόνη της η Τουρκία με τη Ρωσία έχει χάσει σε όλους τους πολέμους. Σας θυμίζω το Κιουσούκ Καϊναρτζή που ήταν τεράστια ήττα. Η συνθήκη του Αγίου Στεφάνου, οι Ρώσοι έφτασαν 15 χιλιόμετρα έξω από την Κωνσταντινούπολη, στο σημερινό Γεσίφκιο δηλαδή. Την συνθήκη της Αδριανούπολης, με την οποία στην ουσία γίναμε ανεξάρτητο κράτος. Δηλαδή η Τουρκία δεν ξεχνά
τις ήττες που υπέστη από τη Ρωσία, οι ήττες που της κόστισαν, ιδιαίτερα είναι οι Οθωμανοί, τη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τώρα, από εκεί και γι' αυτό λέω ότι είναι καχύποπτη η Τουρκία. Όμως χρησιμοποιεί πρέπει να πούμε ότι έχει ένα γεωπολιτικό έρμα και θα έλεγα ότι την παίρνει να παίζει και με τη Ρωσία και με την Κίνα και με τις ΗΠΑ. Δεν είναι όπως η ελληνική εξωτερική πολιτική που, ξέρετε, απόδειξη, η Τουρκία έχει 2 αγωγούς με τη Ρωσία. Το Blue Stream, που ξέρετε όταν ο Blue Stream, πατέρας του Blue Stream είναι ο Μεσούντ Γιλμάζ. Πέθανε πριν από 1 χρόνο. Από το Μεσοχώρι του Ριζέου. Και αυτός, όπως ο Ερντογάν, και αυτός από το Ρίζε. Ο Μεσούντ Γιλμάζ, λοιπόν. Ο Γιλμάζ έχει μια παρένθεση. Ο Γιλμάζ έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία. Ελληνίδα τον μεγάλωσε. Λοιπόν, όχι μόνο αυτό. Σας είπα ότι είναι από το Μεσοχώρι. Να μην μπούμε σε αυτό. Του Ριζέου. Ως πρωθυπουργός, όταν ήρθε στην Αθήνα, τότε κάλυψα και εγώ από την ΕΡΤ3 το Υπουργείο Εξωτερικών. Εξαφανίστηκε κάποια στιγμή. Και μετά ψάχναμε να βρούμε πού ήταν, πού πήγε ο Γιλμάζ και είχε πάει να τη βρει. Πήγε και βρήκε την γυναίκα που τον μεγάλωσε. Λοιπόν, παρένθεση αυτό, συνεχίζουμε. Λοιπόν, ο Μεσούντ Γιλμάζ, λοιπόν, γερμανοτραφής πολιτικός, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος συμφώνησε με τους Ρώσους τον αγωγό Blue Stream, ο οποίος ξεκινάει από τον Νοβοροσίσκ, καταλήγει στη μαρτυρική αμισότητα της Σαμσούντα. Όταν λοιπόν υπέγραψε αυτόν τον αγωγό, υπήρχαν σοβαρότατες πιέσεις, αφόρητες πιέσεις από τις ΗΠΑ να μην υπογράψει. Η Τουρκία υπέγραψε, ο αγωγός κατασκευάστηκε, μετά αποκάλυψαν ένα σχέδιο ένα σκάνδαλο του Κορκμάζ Γιγίτ, ενός φίλου του Μεσούντ Γιλμάζ, με μια τράπεζα, αποκαλύφθηκε και ο Μεσούντ Γιλμάζ υποχρεώθηκε σε παρέτηση και έκτοτε έσβησε και από το πολιτικό προσκήνιο. Αλλά ο αγωγός έγινε. Ενώ αν δούμε τι έγινε στην Ελλάδα, ο South Stream, ο πρωθυπουργός έπεσε, περίπου εξαφανίστηκε από το πολιτικό προσκήνιο, ο South Stream δεν έγινε. Δεύτερος αγωγός είναι ο Turkish Stream. Πώς γίνεται, οι Τούρκοι να καταφέρουν για να φτιάχνουν? Έχει άλλες αντοχές στο τουρκικό πολιτικό σύστημα και άλλο έρμα ως χώρα. Απαιτούν να τους σέβονται, απαιτούν τον σεβασμό, απαιτούν να τους υπολογίζουν και έχουν το έρμα έχουν υψηλή στρατηγική. Εδώ βλέπουμε τον Turkish Stream. Και το Blue. Ο Blue Stream, μάλιστα, ναι. Ο Turkish Stream. Ναι, και ο Turkish Stream είναι στην ουσία μία παραλλαγή του South Stream. Αυτόν που δεν κατόρθωσε να κάνει η Ελλάδα, τον έκανε η Τουρκία. Ήταν και αυτό μια παραχώρηση στο πλαίσιο των υποχωρήσεων που έκανε η Ρωσία στη Συρία. Δηλαδή έκανε υποχωρήσει στη Συρία και κέρδισε την κατασκευή του αγωγού. Εκεί λοιπόν βλέπουμε ότι η Ρωσία κατόρθωσε και έκανε αυτά τα 2 μεγάλα έργα. Απλά να πω ότι μόνο από το South Stream η Ρωσία κερδίζει 20 δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο έσοδα. Μόνο από το South Stream. Γιατί το λέω αυτό? Διαβάζω πολλούς ακαδημαϊκούς και άλλους αναλυτές που λένε ότι δεν είναι στρατηγική η σχέση της Ρωσίας, ότι αύριο έχει προβλήματα η σχέση της Τουρκίας με τη Ρωσία. Το είπα και εγώ πριν από λίγο. Πρώτα απ' όλα την καχυποψία και το μίσος. Το τουρκικό πολιτικό σύστημα και ο τουρκικός λαός έχει το μίσος φυτεμένο μέσα του και απέναντι στη Δύση. Αυτό θα το αναλύσω μια άλλη φορά, και απέναντι στη Ρωσία. Επίσης υπάρχει πρόβλημα στις ρωσοτουρκικές σχέσεις, είναι το θέμα της Κριμαίας. Η Τουρκία διεκδικεί την Κριμαία επειδή ήταν πατρίδα των Τατάρων. Γι' αυτό, για να εξουδετερώσει ο Πούτιν τα τουρκικά επιχειρήματα, το Κριμαία είναι ταταρική ονομασία, είπε δεν είναι Κριμαία, είναι Ταυρίδα. Αν θέλουμε να αποδώσουμε ιστορική δικαιοσύνη, η περιοχή αυτή ονομάζεται Ταυρίδα. Άρα η Τουρκία έχει κάποιες διεκδικήσεις εκεί, συνεργάζεται με την Ουκρανία, παίζει το ρόλο της Δύσης στην Ουκρανία, παίζει το ρόλο της Δύσης στις κεντροασιατικές χώρες και στο Καζακστάν. Όλα αυτά είναι προβλήματα στις ρωσοτουρκικές σχέσεις, αλλά ακριβώς το γεγονός ότι η Τουρκία
έχει αυτή την ενεργειακή εξάρτηση με 2 αγωγούς, αλλά και με το πυρηνικό εργοστάσιο που χτίζεται στην Μερσίνα, τους S-400 δεν τους βάζω, γιατί κατά πάσα πιθανότητα οι S-400 είτε θα αποθηκευτούν για πάντα ή θα επιστραφούν, για να μπορέσει να λειτουργήσει η επιστροφή της Τουρκίας στο Δυτικό Μαντρί. Άρα αυτή η σχέση μόνο της ενεργειακής εξάρτησης θα έλεγα ότι είναι στοιχείο που μας οδηγεί σε ενός είδους στρατηγική σχέση της Τουρκίας με τη Ρωσία, τουλάχιστον σε θέματα ενεργειακά. Οπότε το μέλλον των ρωσοτουρκικών σχέσεων, ναι, και εγώ λέω ότι δεν διαγράφεται λαμπρό, αλλά ακριβώς επειδή υπάρχει αυτή η εξάρτηση, θα συνεχίσουν να έχουν ισχυρές σχέσεις, τουλάχιστον στον τομέα της ενέργειας, στον τομέα του τουρισμού. Ο τουρκικός τουρισμός δεν υπάρχει χωρίς τους Ρώσους 6, 7 και 8 εκατομμύρια Ρώσους τουρίστες. Πολλοί από αυτούς, μερικές δεκάδες χιλιάδες, έχουν εγκατασταθεί μονίμως και στην Ατάλια και στην Αλάνια, στις ζεστές πόλεις της Τουρκίας. Άρα και αυτός είναι ένας παράγων που συνιστά έναν πολιτικό δεσμό. Έπειτα η Τουρκία έχει αρκετές εξαγωγική δραστηριότητα στην Ρωσία. Είπαμε τα προβλήματα, τα αγκάθια στις ρωσοτουρκικές σχέσεις, αλλά σας είπα και τα στοιχεία που πιστεύω ότι θα καθορίσουν και τα δυο το μέλλον των ρωσοτουρκικών σχέσεων. Κύριε Καλεντερίδη, μέχρι αυτή τη στιγμή, επειδή το κεντρικό μας θέμα είναι η συνεργασία των Τούρκων με τις τρομοκρατικές οργανώσεις, η Τουρκία συνεργάζεται βασικά στη Συρία με τρομοκρατικές οργανώσεις, με ομάδες του ISIS, τουρκομάνους τους οποίους προσετερίστηκε στην περιοχή, αδερφούς μουσουλμάνους, έτσι, αυτά σε ό,τι αφορά τη Συρία. Έχει άλλες ομάδες, ας πούμε Τσετσένων ή άλλων με τρομοκρατικές ομάδες που συνεργάζεται στην Κεντρική Ασία, ή εκεί το παιχνίδι το ελέγχει η Ρωσία, ή ομάδες στη Λιβύη, εάν υπήρξαν ομάδες, ας πούμε, η Λιβύη έχει πολλούς αδελφούς μουσουλμάνους, μάλιστα ελέγχαν και την κυβέρνηση. Κύριε Σαββίδη, η Λιβύη είναι αποδεκτή από τη Δύση, διότι, όπως σας είπα προηγουμένως, ήταν στην κυβέρνηση οι αδελφοί μουσουλμάνοι, με τους οποίους συνεργαζόταν και η Δύση, και ουσιαστικά αυτούς αναγνώριζε, αυτή την κυβέρνηση αναγνώριζε. Αυτή η κυβέρνηση των αδελφών μουσουλμάνων της Λιβύης υπέγραψε και το τουρκο-λιβικό σύμφωνο. Έχει άλλα δημοκρατικά. Ναι, σας ακούμε. Η μουσουλμανική αδερφότητα είναι εν μέρει αναγνωρισμένη από τη Δύση. Υπάρχουν σοβαρές πιέσεις στις ΗΠΑ αλλά και στην Ευρώπη να χαρακτηριστεί η μουσουλμανική αδερφότητα τρομοκρατική οργάνωση, όπως και η Φατάχ. Άρα μπορεί να μην είναι χαρακτηρισμένη τρομοκρατική οργάνωση, αλλά θα έλεγα ότι είναι στον προθάλαμο. Εκεί λοιπόν η πολιτική έκφραση της μουσουλμανικής αδερφότητας, ναι, υπήρξε συνομιλητής της Δύσης και στην Τινησία και στην Λιβύη. Όμως οι ένοπλες οργανώσεις είναι οργανώσεις που συνεργάζονται με ριζοσπαστικές ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις. Και στην Λιβύη, μάλιστα στην Τινησία, ξέρετε, ο πρόεδρος έχει διαλύσει στην ουσία το κόμμα της μουσουλμανικής αδερφότητας. Η Τουρκία συνεργάζεται στο Μάλι με τρομοκράτες Ισλαμιστές, είναι γνωστό αυτό. Συνεργάζεται στον Νίγηρα με ομάδες Ισλαμιστών τρομοκρατών. Συνεργάζεται και στη Σομαλία και στην Ιεμένη με ομάδες, με έναν ομάρχη της Ιεμένης, μάλιστα δημιούργησε εκεί παραστατικές οργανώσεις. Οι μηχανισμοί στο βιβλίο μας για την ΜΙΤ που γράψαμε με τον κύριο Πικραμένο, κάνουμε εκτενείς αναφορές μάλλον για το θέμα αυτό. Οι μηχανισμοί οι οποίοι εξασφαλίζουν τη συνεργασία του τουρκικού κράτους με αυτές τις οργανώσεις είναι, εκτός από την υπηρεσία πληροφοριών, η Σαντάτ, αυτή δηλαδή, όπως είναι η Βάγνερ για τη Ρωσία, είναι παραστρατιωτική οργάνωση ελεγχόμενη από το κράτος, η οποία αναλαμβάνει, το έχει και στο καταστατικό της, είναι εταιρεία, αναλαμβάνει, λέει, την εκπαίδευση, τον εξοπλισμό τέτοιων οργανώσεων ανά τον κόσμο. Άρα η Τουρκία, ναι, είναι γνωστό ότι συνεργάζεται με τρομοκράτες. Έκανε πρόταση άλλωστε και στους Ταλιμπάν να συνεργαστεί
όταν θέλησε να γίνει χρήσιμη για τις ΗΠΑ, παίζει ο Ερντογάν με οτιδήποτε ριζοσπαστικό Ισλαμιστικό υπάρχει στον κόσμο. Γιατί ξέρετε, το δόγμα της Τουρκίας είναι να κυριαρχήσει στην Ούμα, δηλαδή στην παγκόσμια μουσουλμανική κοινότητα, άρα και σε αυτές τις οργανώσεις. Και όχι μόνο αυτό. Ξέρετε, όταν διάβαζα για ποιο λόγο εδιώκετο ο Νετζμετίν Ερμπακάν, και μάλιστα υπήρχαν τις σχετικές εκθέσεις της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Τουρκικής, τότε ήταν απολύτως κεμαλική, και του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, έλεγε το εξής, ότι ο Νετζμετίν Ερμπακάν είναι νούμερο 2 του παγκόσμιου Ισλαμιστικού κινήματος και είχαν ως στόχο, το παγκόσμιο Ισλαμιστικό κίνημα έχει ως στόχο να δημιουργήσει το Ισλαμικό δινάριο, δηλαδή αντίστοιχο με το δολάριο για όλο το μουσουλμανικό κόσμο, το Ισλαμικό μαχητικό τότε τρίτης γενιάς, τώρα πέμπτης, να δημιουργήσουν τη δικιά τους αμυντική βιομηχανία, να μην εξαρτώνται από τη Δύση, να αποτελέσουν μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Αυτό το διάβαζα τότε και θεωρούσα ότι ήταν υπερβολές των στρατιωτικών και της Υπηρεσίας Πληροφοριών. Αυτό το όραμα, σε εισαγωγικά, προσπαθεί να κάνει τώρα πράξη ο Ερντογάν. Γιατί είδα ότι το αεροσκάφος που δεν έχει ακόμα κατασκευάσει η Τουρκία πάει να το πουλήσει στο Μπαγκλαντές, στην Ινδονησία. Δηλαδή αυτή η αμυντική βιομηχανία, επειδή ασχοληθήκαμε λίγο και με τα δικά μας, δεν μπορεί να σταθεί η ελληνική αμυντική βιομηχανία εάν δεν εξασφαλίσει πελάτες εκτός του ελληνικού στρατού. Ο Ερντογάν αναπτύσσει αυτήν την τεράστια αμυντική βιομηχανία. Δεν σας άκουσα γιατί έχετε το τέτοιο, κύριε Σαββίδη. Ναι. Ο Ερντογάν αναπτύσσει μια άποψη ότι εάν η αμυντική βιομηχανία διαχυθεί σε όλη την οικονομία, μπορεί να σταθεί. Δηλαδή, ουσιαστικά επενδύεις στην αμυντική βιομηχανία, αλλά ουσιαστικά αναπτύσσεις όλους τους κλάδους της οικονομίας σου. Σαφώς, το πιστεύω και εγώ αυτό και είμαι υπέρ της ανάπτυξης. Απλά σκεφτείτε. Θα επενδύσεις και θα χάσεις. Δεν τα χάνεις στην αμυντική βιομηχανία, απλώς είναι μια επένδυση στο σύνολο της οικονομίας, αλλά αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο, το συζητήσουμε μια άλλη φορά. Σας ακούμε. Σκεφτείτε όμως, κύριε Σαββίδη, να έχεις αμυντική βιομηχανία και να έχεις πελατεία 50 μουσουλμανικά κράτη. Πόση βιωσιμότητα δίνει στο σχέδιο. Θέλω να πω ότι ο Ερντογάν δεν έχει κάνει. Ναι, εξαρτάται πολύ και η αμυντική βιομηχανία ακόμα της Τουρκίας από τη δυτική τεχνολογία και όταν δεν Σαφώς εξαρτάται, αλλά δεν μπορεί να υλοποιήσει. Μου φαίνεται το Πακιστάν που ακύρωσε την αγορά κάποιων ελικοπτέρων από την Τουρκία, τα ακύρωσε, διότι δεν μπορεί να ανταποκριθεί στην κατασκευή τους η Τουρκία. Τα ακύρωσε επειδή οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής δεν δίνουν τους κινητήρες. Και ελπίζω να αντιλήφθηκαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ότι αυτό το τέρας που δημιούργησαν κάποια στιγμή θα πλήξει και τα δικά τους συμφέροντα. Γιατί πουλάει. Οι Αμερικανοί σκέφτονται για το τώρα. Τώρα τι κάνουμε και μετά. Μια φορά τους ρώτησα. Μα και τώρα. Αυτό που λέτε, μισό λεπτό, γιατί αυτά που σας λέω τώρα εγώ τα ρώτησα σε πρεσβευτή τους που του έκανα μια συνέντευξη στην ΕΡΤ3 και τους μιλούσα για την ισορροπία στην περιοχή που μπορεί ενισχύοντας την Τουρκία να μην τους βολεύει. Και μου λέει, εμείς δεν σκεφτόμαστε έτσι. Και αν διαβάσει κανείς το βιβλίο του Κίσιγκερ «Διπλωματία», η λογική της ισορροπίας δυνάμεων είναι ευρωπαϊκή λογική. Οι Αμερικανοί δεν σκέφτονται με την ισορροπία δυνάμεων. Επειδή ήταν μια υπερδύναμη, σου λέει εμείς είμαστε τη ισορροπία δυνάμεων, όποτε χρειαστεί, διαμορφώνουμε ό,τι θέλουμε. Εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι την περιοχή της Ελλάδας και της Τουρκίας την βλέπω σαν έναν ενιαίο χώρο. Όσο δεν διαταράσει και δεν θέτει σε κίνδυνο τα δικά του συμφέροντα, δεν τους ενδιαφέρει αν έχουμε ανακατατάξεις μεταξύ της μιας και της άλλης χώρας. Εκεί θέλω να σας πω κάτι άλλο, κύριε Καλυτερίδη. Κάτι άλλο θα ήθελα να σας... Κοιτάξτε, εμείς τώρα κάνουμε μια αντικειμενική ανάλυση. Έτσι. Εμένα προσωπικά, επειδή έχω και προσωπικές μνήμες, δεν με πολύ ενδιαφέρει αν η Τουρκία δεν είναι ένα ενιαίο κράτος. Δηλαδή, η ελεγχόμενη διάλυση της, όχι η αναρχική διάλυση της, η ελεγχόμενη διάλυσή της μπορεί και να με ικανοποιεί. Γιατί υπάρχει και η άποψη στην Ελλάδα που λέει ότι καλύτερα να έχεις ένα ενιαίο κράτος που να ελέγχει όλες αυτές τις λαότητες και τους πληθυσμούς της Μικράς Ασίας, που αν ανοίξει ο ασκός του αιώλου δεν ξέρεις τι θα σου προκύψει. Δεν είναι αβάσιμη και αυτή η άποψη, αλλά εν πάση περιπτώσει εγώ δεν έχω αυτήν.
Θέλω να πω όμως το εξής. Η Τουρκία, όπως είπατε κι εσείς, ήρθε κάποια στιγμή με την πλάτη στον τοίχο σε ό,τι αφορά το κουρδικό. Δηλαδή το κουρδικό έφτασε στην κόψη του ξηραφιού. Ή θα προχωρούσε το κουρδικό, οπότε ένα τμήμα της νότιας Τουρκίας, το Κουρδιστάν, θα είχε αποκοπεί κάποια στιγμή. Αν και τώρα η κουρδική αντίληψη δεν είναι αυτή ίσως η κυρίαρχη. Η κουρδική αντίληψη, όπως λέτε και εσείς, από εσάς το άκουσα και από εσάς το άκουσα, είναι ότι μένουμε στην Τουρκία, αυτό που κάποτε ενδεχομένως να έλεγε και ο Ιωάννης Δραγούμης επί Οθωμανικής Ακριβώς. Αυτό έχουν. Θα πολλαπλασιαστούμε, θα γίνουμε περισσότεροι από τους Τούρκους και κάποια στιγμή θα πάρουμε την εξουσία στα χέρια μας εμείς μέσα σε 50 χρόνια. Δηλαδή οι Κούρδοι αναπτύσσονται δημογραφικά με μεγαλύτερους ρυθμούς από ό,τι αναπτύσσεται η λοιπή Τουρκία. Δεν είναι κακιά και αυτή η πολιτική. Αλλά όταν αν επιτρέπετε, κύριε Σαββίδη, μόνο σε αυτό. Ναι. Σε αυτό λίγο να πω κάτι. Ναι. Εκείνο που θέλω να σας πω και θα σχολιάζετε όλα μαζί είναι ότι ήρθαν με την πλάτη στον τοίχο και γι' αυτό δείχνουν και αυτή την αποφασιστικότητα. Σου λέει τώρα εγώ δεν έχω περιθώρια να ελιχθώ. Ή χάνω, αν το δει κανείς από την πλευρά της Τουρκίας, ή χάνω ένα κομμάτι μου ή γέα πυρή μιχθήτο. Και αυτό τους έδωσε μια δυναμική στην ανάπτυξη της πολιτικής τους και της αμυντικής. Να πω λίγο κάτι για το δημογραφικό. Υπάρχει, επειδή λένε πώς είναι οι Τούρκοι, ξέρετε, υπάρχουν μελέτες και το Πανεπιστήμιο της Μερσίνας, αλλά και κρατικές μελέτες που λένε ότι την επόμενη δεκαετία ο κουρδικός πληθυσμός θα αγγίξει, θα φτάσει περίπου στο 40% οι κουρδικοί πληθυσμοί. Και μετά από άλλα 10 χρόνια θα ξεπεράσουν το μισό της εκατό. Και προσέξτε, έχουμε στοιχεία. Κατανομό τη δημογραφική εξέλιξη σε όλους τους νομούς. Οι νομοί της Δυτικής Τουρκίας έχουν ακριβώς ίδια χαρακτηριστικά με τα δημογραφικά στοιχεία της Ελλάδας, ακριβώς ίδια, ενώ οι νομοί του τουρκοκρατούμενου Κουρδιστάν έχουν τετραπλάσια και πενταπλάσια αύξηση, δημογραφική αύξηση από ότι οι νομοί της Δυτικής Τουρκίας. Και οι νομοί της Δυτικής Τουρκίας φιλοξενούν και αυτοί κουρδικούς πληθυσμούς. Θέλω να πω ότι το δημογραφικό όντως είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα για την Τουρκία. Τώρα, για αυτό που... Σιγά σιγά να αρχίσουμε και να κλείνουμε. Ναι, θα κλείσω τώρα και θα απαντήσω σε αυτό που είπατε. Δεν είναι αλήθεια. Η Τουρκία δεν κινδύνεψε με διάλυση. Ο Ερντογάν λειτουργήσε θαραλέα από το 10 μέχρι το 13. Έκανε συνομιλίες στο Όσλο. Θαραλέα, κύριε Καλεντερίδη. Αν δεν εισέβαλε στη Συρία τότε, δεν ξέρει κανείς ποια θα ήταν η εξέλιξη. Ουσιαστικά θα ενοποιείται η Βόρεια Συρία. Και εκεί που μπροστά σε αυτό το κίνδυνο εισέβαλε πρώτη φορά. Θα σας πω. Λοιπόν, η Τουρκία, ο Ερντογάν έδειξε θάρρος για να λύσει το κουρδικό. Αυτό είναι αλήθεια. Έστειλε το διοικητή της υπηρεσίας πληροφοριών και άλλα στελέχη στο Όσλο, είχαν συνομιλίες, έχουν διαρρεύσει αυτά υπό την εποπτεία της Αγγλίας. Στην Νορβηγία έγιναν συνομιλίες και όταν ο Ερντογάν σταδιακά, αφού μέχρι το 10 έβαλε στη φυλακή τους στρατηγούς και την Εργενεκόν, για να αντιμετωπίσει στη συνέχεια τον Γκουλέν, τα ξαναβρήκε με το παλαιό βαθύ κράτος. Και τότε το παλαιό βαθύ κράτος και οι βρασιατιστές ήταν αυτοί που επέβαλαν την άποψη του Μπεκά Σορνού, δηλαδή την μονοδιάστατη άποψη ότι εάν αναγνωρίσουμε έστω και έναν πόντο δικαιωμάτων στους Κούρδους, θα ξυλωθεί το πουλόβερ και θα διαλυθούμε. Δεν είναι έτσι. Αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτό που φύγεται με την πορεία του προς τις εκλογές ήταν εσωτερικό θέμα. Εγώ σας λέω για τα εξωτερικά. Αν δηλαδή ακριβώς, δεν έκανε στη Συρία... Ακούστε τι έγινε. Το 2015, στις εκλογές τον Ιούνιο του 2015, το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, το HDP, πήρε 13,1%. Τεράστιο ποσοστό. Και εκεί είναι αλήθεια ότι έπεισαν οι στρατηγοί των Ερντογάν ότι αν δεν πήρε αυτονομία, τότε ο Νταβούτογλου έλεγε να κάνουν κυβέρνηση με το HDP, με τους Κούρδους δηλαδή. Ο Ερντογάν πιέστηκε από τους στρατηγούς, διέκοψε τις συνομιλίες για την εξέβρεση πολιτικής λύσης, άνοιξε τον πόλεμο εναντίον των Κούρδων, συσπήρωσε τις συντηρητικές δυνάμεις, έκανε έκτακτες εκλογές επαναληπτικές το Νοέμβρη του 2015 και πήρε την αυτοδυναμία. Και έκτοτε, έχετε δίκαιο, άρχισε
να κινείται στη λογική εισβάλλω στη Συρία, διαλύω οτιδήποτε έχουν δημιουργήσει οι Κούρδοι. Αυτό που λέτε αφορούσε το πώς θα κερδίσει τις εκλογές. Εγώ σας λέω για την κίνηση που έκανε την κρίσιμη, και εσείς να ήσασταν αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων, αυτό θα συστηνάτε στον Ερντογάν. Εάν ενοποιεί το. Εκεί κατέτεινε το πράγμα. Η προέλαση ήταν σημαντική. Πήγαινε να ενωθεί όλος ο Βορράς από τους Κούρδους. Τα σύνορα της Συρίας με την Τουρκία. Και επενέβη στην Τζαραμπλούς, στην πόλη που δημιούργησε ο συμπολίτης μας, από τον Εύρωπο που ήτανε, ο Νικάνορ. Ο Σέλευκος ο Νικάτορ. Ο Σέλευκος ο Νικάνορ. Λοιπόν, από τον Εύρωπο Κιλκής, από εκεί καταγότανε. Λοιπόν, σε αυτή την πόλη λοιπόν παρενέβη από εκεί και διέκοψε αυτή την δυναμική συνέχεια. Ξέρετε τι θα γινόταν, εσείς τώρα και στρατιωτικός είστε, με τους Κούρδους έχετε πολύ στενές επαφές. Φαντάζεστε τώρα την Τουρκία να είχε στο νότο το Κουρδιστάν, τα δικό της, και το Κουρδιστάν να συνόρευε με μια περιοχή της Συρίας όπου ήταν ομογενοποιημένη κουρδική, και δίπλα να είναι το Ιράκ με τους Κούρδους που ουσιαστικά έχουν μια de facto αυτονομία. Έχουν μια δικιά τους κυβέρνηση. Έχουν de jure. Τώρα υπήρχε περίπτωση πολιτικός ή στρατιωτικός να το άφηνε να εξελιχθεί, αν μπορούσε να παρέμβει. Δηλαδή θέλω να πω ότι κάποια στιγμή δεν είχε άλλη επιλογή η Τουρκία. Αν δεν παρενέβαινε, είχε χάσει το παιχνίδι με τους Κούρδους. Λοιπόν, ακούστε, όμως παρόλα αυτά, ασχέτως και αν λειτουργεί ένα δεύτερο, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα de jure αναγνωρισμένο αυτόνομο κουρδικό κράτος στο Ιράκ και ένα de facto από το 2011 στη Συρία, που περιμένουμε στο νέο σύνταγμα να αποκτήσει και αυτό de jure αυτονομία. Η Τουρκία φοβάται ότι θα αναγκαστεί να παραχωρήσει και αυτή η αυτονομία στους δικούς της Κούρδους. Μα η αυτονομία δεν σημαίνει διάλυση του κράτους. Δηλαδή, το χειρότερο σενάριο για την Τουρκία ήταν να δώσει αυτονομία. Ούτε αυτό θέλει. Επειδή είναι ένα κράτος που έχει πραγματικά μία νοοτροπία που δεν αναγνωρίζει κανένα δικαίωμα σε καμία θρησκευτική και εθνική μειονότητα ή ομάδα που κατοικεί στη χώρα. Δηλαδή η Τουρκία που ζητάει αυτά που ζητάει για τους μουσουλμάνους της Θράκης και που ζητάει πολιτική και κυριαρχική ισότητα στην Κύπρο για το 18% του πληθυσμού, αρνείται να δώσει το 1/100 αυτών που διεκδικεί για τους Τουρκοκύπριους στους δικούς της Κούρδους. Αυτή είναι η Τουρκία και αυτό πρέπει να αναδείξουμε. Ασφαλώς έκανε θαραλέες πράξεις, όμως υπάρχει και η άλλη άποψη, ότι μπήκε στο βούρκο της Συρίας. Προσέξτε, εγώ τα βλέπω, ας πούμε, αν θέλετε να τα δούμε αποστασιοποιημένοι. Εγώ σας εξήγησα, με ενδιαφέρει, σας είπα ποια είναι η θέση μου. Αλλά εάν κάποιος, εσείς αν ήσασταν είτε ο Ερντογάν είτε ο αρχηγός του στρατού της Τουρκίας, θα προσπαθούσατε να μην ενοποιηθεί ο χώρος του βορρά της Συρίας και να ελέγχεται από τους Κούρδους. Αυτό στρατιωτικά, πολιτικά, από κάθε άποψη, όταν ξέρεις ότι έχεις ένα σαράκι εσωτερικό, σε τρώει. Αλεξαρτήτως τώρα τι άποψη θα επικρατήσει μεταξύ των Κούρδων. Αυτή η δυναμική ενοποίησης του Κουρδιστάν ως γεωγραφικής περιοχής, όπως και να το κάνουμε, είναι επικίνδυνη για την Τουρκία. Είναι καταλυτικά επικίνδυνη. Αυτό είναι αλήθεια, κύριε Σαββίδη, αλλά ένας ευφυής Τούρκος πολιτικός θα ακολουθούσε άλλο δρόμο και όχι τη σύγκρουση. Να σας πω μόνο αυτό και αν θέλετε να κλείσουμε. Ο Αμπτουλάχ Οτζαλάν μου είχε πει, εάν η Τουρκία μέχρι στιγμής έχουμε 40.000 νεκρούς, εάν είχαμε 100 ή 200.000 νεκρούς, σήμερα θα είχαμε Κουρδιστάν. Η βία θα ιδρύσει το Κουρδιστάν και όχι οι συνομιλίες για πολιτική λύση του Κουρδικού. Τώρα όμως νομίζω ότι, όπως είπατε και εσείς, λίγο πολύ αλλάζουν οι αντιλήψεις. Δεν θέλουν να αυτονομηθούν, έτσι δεν είναι? Ή είναι μειοψηφία? Δεν τα λέμε και όλα. Δεν τα λέμε τώρα όλα, εντάξει. Δεν τα λέμε. Τώρα θα ήθελα να πω στους τηλεθεατές μας ότι την Τετάρτη, από αυτήν εδώ τη συχνότητα, από τις ανιχνεύσεις Web TV, θα κάνουμε μια εκπομπή με επίκεντρο τα νησιά. Τα νησιά που η Τουρκία δημιουργεί τις προϋποθέσεις, τις διεθνείς και τις νομικές προϋποθέσεις που κατά αυτήν είναι απαραίτητες, ώστε να απειλήσει, όπως ακούγεται, με κάζους μπέλι για την στρατιωτικοποίησή τους. Βέβαια, το κάζους μπέλι το προσεγγίζει διαφορετικά ο κύριος Καλεντερίδης, αλλά υπάρχουν και πληροφορίες που αυτό πάει να κάνει.
Λοιπόν, θα δούμε λοιπόν ποιο είναι το καθεστώς των νησιών, με έναν καθηγητή διεθνούς δικαίου που θα έχουμε καλέσει σε αυτή την εκπομπή 7 το απόγευμα της Τετάρτης, τον κύριο Μιλτιάδη Σαριγιαννίδη. Και επίσης παρακαλέσαμε και θα είναι μαζί μας ένας πρώην αρχηγός της ΑΣΔΕΝ, διοικητής της ΑΣΔΕΝ, ο κύριος Ανδρέας Ηλιόπουλος, για να μας μιλήσει για το στρατιωτικό μέρος των νησιών, πώς φυλάσσονται, τι ανάγκη υπάρχει και τι δεν πρέπει να γίνει, γιατί υπάρχει και μια αντίληψη που διαχέεται ότι κάποιας ρωσικής κατασκευής όπλα που βρίσκονται στα νησιά μπορεί να πιεστεί η χώρα να τα αποσύρει και από την Τουρκία και εδώ μπορεί να βρει ευήκο άοτα και στην Δύση, διότι είναι ρωσικής και ότι είναι ρωσικό, εν πάση περιπτώσει, η Δύση το κυνηγάει. Και θα είναι μαζί μας και ο κύριος Ηλίας Δεοντάρης, ο οποίος ήταν ο προηγούμενος αρχηγός της Εθνικής Φρουράς, να μας εξηγήσει και αυτή τη διασύνδεση των νησιών με την Κύπρο. Λοιπόν, κύριε Καλεντερίδη, κύριε Σαββίδη, αν επιτρέπετε, δώστε μου μισό λεπτό. Η πληροφορία που είπατε ότι σας την είπε ο κύριος Μουμτζής για το κάζους μπέλι είναι η πρόταση ενός κόμματος, ενός ακραίου περιθωριακού κόμματος της Τουρκίας, που όμως μπορούμε να πούμε ότι δεν τη λέει τυχαία. Απλά σας το λέω σαν πληροφορία για... Να σας θυμίσω και εγώ, κύριε Καλεντερίδη, ότι το θέμα των 18 νησιών, όταν πρωτομπήκε πάλι από ένα περιθωριακό κόμμα. Έτσι ξεκίνησε, έχετε δίκιο. Τώρα, έγινε επίσημη πολιτική. Έγινε πολιτική της Τουρκίας. Τώρα, απλά να καταχραστώ τη φιλοξενία, δεν δικαιούμαι να το πω, αλλά θα το κάνω. Ζητώ από τους τηλεθεατές να κάνουν like, να πατήσουν το καμπανάκι, γιατί αυτές οι εναλλακτικές φωνές από το διαδίκτυο να κάνουν πιο ισχυρή τη φωνή μας, γιατί αυτές οι εναλλακτικές φωνές από το διαδίκτυο νομίζω ότι είναι κάτι που το χρειάζεται η ελληνική κοινωνία, να ενημερώνεται από τα κλασικά συστημικά κανάλια, να ενημερώνεται και από εμάς, από τα κανάλια τα δικά μας, από τις ανιχνεύσεις. Την ενημέρωση που κάνουμε εμείς δεν μπορεί να. Δεν έχουν ούτε το χρόνο, ούτε την λογική, το μενταλιτέ να το κάνουν τα κανάλια, τα mainstream κανάλια δεν κάνουν. Δεν μπορεί να κάνουν. Μπορεί να κάνουν μια εκπομπή με αυτό το περιεχόμενο όταν οξύνεται η επικαιρότητα, αλλά τέτοιου είδους εκπομπές με τη συχνότητα που τις κάνει το διαδίκτυο δεν μπορεί να τις κάνουν. Τα είπα και εγώ στην εισαγωγή μου. Δεν υπάρχει λογική τέτοια και νομίζω, δεν ξέρω και αν εμείς τα διοικούσαμε, θα τα είχαμε εισάγει. Αν και τέτοιου είδους εκπομπές. Εγώ, κύριε Σαββίδη, φιλοξενούμενος είμαι, αλλά ζητώ να ενισχύσουν τη φωνή μας, τις ανιχνεύσεις TV, γιατί το χρειάζεται η πατρίδα μας. Ενισχύστε, κάντε like, χτυπήστε το καμπανάκι, να έχετε την ενημέρωση από ένα διαδικτυακό μέσο, μια διαδικτυακή τηλεόραση που τιμάει τη δημοσιογραφία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ για αυτό που λέτε και κάνετε. Το χτύπημα του καμπανακίου τους δίνει τη δυνατότητα στον αυτόν που θα το κάνει να ξέρει τι παίζουμε. Από εκεί πέρα εναπόκειται στη διάθεσή του, εάν θέλει να το παρακολουθήσει ή όχι. Εμείς πάντως έχουμε ένα πλουραλισμό εκπομπών. Δεν κάνουμε μόνο γεωπολιτικού χαρακτήρα εκπομπές. Θέλουμε να προάγουμε και μια εναλλακτική προσέγγιση και στον πολιτισμό. Από το Φλεβάρι αποδέχτηκε ένας καθηγητής εδώ του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Χρήστος Τσαγκάλης, να μας κάνει μια εκπομπή μια φορά το μήνα για την αρχαία ελληνική γραμματεία. Θα είναι μια εντυπωσιακή εκπομπή. Δεν ξέρω τώρα τι ανταπόκριση θα βρει στο διαδίκτυο τέτοιου είδους εκπομπή, αλλά εν πάση περιπτώσει εμείς θα την κάνουμε. Γιατί ο στόχος μας εμείς δεν έχουμε κανένα εμπορικό στόχο. Η προσπάθειά μας είναι αυτό που κάνουμε μας αρέσει, το αγαπάμε και τώρα και στη σύνταξη που βρίσκεται το μεγαλύτερο μέρος της ομάδας θέλει να συνεχίσει να κάνει αυτό που έκανε όταν ήταν στην ενεργό δράση. Σας ευχαριστώ πολύ για όλα, κύριε Καλεντερίδη. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Καλή νύχτα. Φαντάζομαι ότι για εσάς είναι πιο περίεργη ημέρα, Ναι, ακούστε, το θέμα αυτό, επειδή είναι σαν να περπατάς πάνω σε δίκοπο μαχαίρι, δεν αποφεύγω να το θίγω και να το αναδεικνύω αν θέλετε, γιατί μπορεί να κατηγορηθώ ότι θέλω είτε να αεροποιηθώ είτε να εκμεταλλευτώ εκείνη την τραγική στιγμή, την τραγωδία δηλαδή ενός ηγέτη, ενός λαού και ενός ολόκληρου λαού, και μέσα από αυτή να αποκτήσω είτε δημοσιότητα είτε να κερδίσω πράγματα. Γι' αυτό αποφεύγω να μιλώ για αυτή την ιστορία,
έγραψα ένα βιβλίο, όπως ξέρετε, «Παράδοση Οτσαλάν, η ώρα της αλήθειας». Εκεί κατέθεσα την ιστορική μου μαρτυρία και περίμενα μέχρι σήμερα για εκείνο το ζήτημα όσοι θίγονται ή όσοι θεωρούν ότι δεν τα λέω καλά να απαντήσουν δημόσια, να αντιτείνουν πράγματα, αν θέλετε να μιλήσουν και για δικές μου ευθύνες και για να μπορέσω και εγώ να απαντήσω. Κύριε Σαχίνη, μέχρι σήμερα ουδής από τους εμπλεκομένους, τους οποίους εκθέτω στο βιβλίο, και τον κύριο Πάγκαλο και τον κύριο Σιμίτη, αλλά και αυτούς που τον έφεραν στην Ελλάδα, γιατί ξέρετε αυτή η υπόθεση, αμέσως μετά θα περάσω σε αυτό, έχει δύο πτυχές. Η μία είναι η πολιτική που τον έφεραν και η άλλη είναι η πολιτική που τον παρέδωσαν. Άλλοι τον έφεραν, άλλοι τον παρέδωσαν και ο καθένας έχει τις ευθύνες του. Μέχρι στιγμής λοιπόν δημοσίως κανείς δεν έχει πει τίποτα, δεν έχει απευθύνει ερώτηση. Έχω κάνει εκατοντάδες εκδηλώσεις, δεν έχει απευθύνει ερώτηση, ένα ερώτημα, και να με ρωτήσει γιατί λες αυτό και δεν είναι λες εκείνο και γιατί τι έκανες εσύ εκεί και γιατί το κρύβεις ή δεν το λες. Και θα ήθελα πραγματικά στην εκπομπή που θα κάνουμε την μεθεπόμενη εβδομάδα που θα είμαι μαζί σας κάτω στην Κρήτη, αν έχουν οι τελεθεατές ή οι ακροατές κάποια ερωτήματα, να τα στείλουν και θα τα απαντήσω όλα. Δεν θα μείνει τίποτα αναπάντητο. Να πάμε λοιπόν τώρα στην υπόθεση. Η υπόθεση Οτσαλάν έχει ως εξής. Ο Αμπτουλά Οτσαλάν απελάθηκε από τη Συρία ως αποτέλεσμα των πιέσεων που άσκησε η Τουρκία στον πάσχοντα από λευχαιμία τότε Χαφέζ Αλ-Άσαντ, τον πατέρα του σημερινού Προέδρου της Συρίας. Αυτός δεν άντεξε στις πιέσεις της Τουρκίας για έναν επιπρόσθετο λόγο. Ήταν ο ίδιος άρρωστος και δεύτερον, η Ρωσία που πάντα υποστήριζε την πολιτική της Συρίας στο κουρδικό, την περίοδο εκείνη ήταν στη χειρότερη στιγμή της νεότερης ιστορίας της. Ήταν πρόεδρος ένας μέθησος, ο Γέλτσιν, η Ρωσία ήταν πτωχευμένη, ήταν στις δαγκάνες του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, περίμενε τη δόση. Όταν ο Οτσαλάν ήρθε στην Ελλάδα για τελευταία φορά πριν πάει στο Ναϊρόμπι, οι Ρώσοι στην ουσία τον απέπεμψαν με σκαιό τρόπο, με βίαιο τρόπο, να φύγει. Γιατί πήγε λίγες μέρες πριν εκεί η Albright, τότε υπουργός εξωτερικών της Αμερικής, και είπε στον Γεβγένη Βρομακόφ, όπως ο ίδιος το αποκάλυψε μετά από χρόνια. Λέει, μας κατηγορούν γιατί διώξαμε τον Οτσαλάν. Έχω να σας πω το εξής, ότι δεν κρατήσαμε τον Οτσαλάν γιατί ήρθε η Albright και μας είπε, εάν συνεχίσετε να τον υποστηρίζετε, δεν θα σας δώσουμε την επόμενη δόση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, που ήταν, αν δεν κάνω λάθος, 1,5 δις. Τι σημαίνει αυτό για τη Ρωσία τότε? Ότι θα είχαμε δεκάδες χιλιάδες νεκρούς. Εγώ με αυτά τα λεφτά πλήρωσα συντάξεις, ήταν χειμώνας όπως ξέρετε, θα πέθαιναν δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι από την πείνα και από το κρύο. Και έτσι έσωσα τους Ρώσους πολίτες. Γι' αυτό ήρθε λοιπόν ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν στην Ελλάδα. Απεπέμφθη λοιπόν από την Συρία. Γιατί η Τουρκία υποχρεώθηκε να πιέσει τη Συρία? Γιατί τότε οι ΗΠΑ έκαναν τη συμφωνία της Ουάσιγκτον και συμφιλίωσαν τον Μπαρζανί και τον Ταλαμπανί. Η Τουρκία λοιπόν τρομοκρατήθηκε από αυτή την κίνηση, ότι δηλαδή δημιουργείται ένα κουρδικό κράτος στο βόρειο Ιράκ, το οποίο προστιθέμενο στο δικό της πρόβλημα, στο πρόβλημα του ΠΚΚ, θα ήταν δυσβάσταχτο για την Τουρκία. Έτσι η Τουρκία θέλησε να λύσει το πρόβλημα του ΠΚΚ απειλώντας τη Συρία. Η Συρία, για τους λόγους που σας είπα, έδιωξε τον Οτσαλάν από το έδαφος της και έτσι ο Οτσαλάν ήρθε στην Ελλάδα. Ήρθε στην Ελλάδα, έμεινε μερικές ώρες, μετά βρέθηκε μια λύση, τον πήγαμε στην Μόσχα. Στη Ρωσία έμεινε 33 μέρες, στην Ιταλία έμεινε 66 μέρες, τον έδιωξαν οι Ρώσοι στη συνέχεια γιατί δεν μπορούσαν να τον κρατήσουν. Στην Ιταλία έμεινε 66 μέρες, τον έδιωξαν και οι Ιταλοί και μετά ξαναγύρισε στη Ρωσία. Πάλι μια παγίδα ήταν για αυτόν. Όταν ξαναγύρισε στη Ρωσία έγινε η επίσκεψη της Albright που σας είπα πριν από λίγο. Και μετά οι Ρώσοι, επειδή υποσχέθηκαν στην Albright ότι θα τον διώξουν, τον έδιωξαν και τον έφεραν κάποιοι στην Ελλάδα πολιτικοί του τότε κυβερνώντος κόμματος. Όταν λοιπόν ο Οτσαλάν τους είπε, μα πώς να ξανάρθω στην Ελλάδα αφού η κυβέρνηση δεν με θέλει? Γιατί του είχαμε διαμηνήσει, ο Σγουρίδης και εγώ πήγαμε στη Ρώμη και του μεταφέραμε την άποψη, την πρόταση του τότε Υπουργού Εξωτερικών του κ. Πάγκαλου, που έλεγε μη φύγεις από την Ιταλία, γιατί αν φύγεις από την Ιταλία τότε
δεν υπάρχει καμιά δύναμη που μπορεί να σε προστατεύσει, στο τέλος θα καταλήξει στην Τουρκία. Και αυτό έγινε τελικά. Τέλος πάντων, ο Τζαλάν λοιπόν τους είπε, μα δεν με θέλει η Ελλάδα. Και είπαν οι πολιτικοί, έλα στην Ελλάδα, εμείς θα κατεβάσουμε 1 εκατομμύριο κόσμο στο Σύνταγμα και θα υποχρεώσουμε την κυβέρνηση να σε υποστηρίξει. Όταν όμως ήρθε στην Ελλάδα ο Αμπτουλάχ Τζαλάν κρυφά, λαθρέα μπήκε από τα σύνορα και μπήκε στην Ελλάδα, όλοι αυτοί που το έταξαν στήριξη εξαφανίστηκαν. Και από εκεί και μετά, μέχρι εκεί είναι οι ευθύνες αυτών που τον έφεραν και από εκεί και μετά αρχίζουν οι ευθύνες της κυβέρνησης. Τότε, κύριε Σαχίνη, το λέω και το υπογραμμίζω, είπα, επειδή ήμουν στους χειριστές της υπόθεσης, μην έρχεστε σε επαφή με τον Αμπτουλάχ Τζαλάν, η Ελλάδα, το κράτος και η κυβέρνηση. Αφήστε τον στα χέρια αυτών που τον έχουν, αυτών που τον έφεραν. Θα δεχθούμε πιέσεις από την Αμερική και από την Τουρκία, το ίδιο βράδυ δεχθήκαμε. Θα πούμε, θα ερευνήσουμε το θέμα και μέχρι να το ερευνήσουμε από την πίσω πόρτα τους δίνουμε το μήνυμα αυτοί που τον έχουν να τον βγάλουν από την Ελλάδα με ένα πλοίο που τα καράβια πολύ πιο δύσκολα παρακολουθούνται, γιατί η Ελλάδα είναι μια ναυτική χώρα, φεύγουν κάθε στιγμή, κάθε μέρα δεκάδες ή και εκατοντάδες καράβια, βάρκες από τα λιμάνια, δεν μπορεί να το παρακολουθήσεις. Τον διώχνουμε λοιπόν από την Ελλάδα με ένα καράβι και κανείς δεν μπορεί πλέον να μας πιέσει. Αν έρθετε σε επαφή μαζί του και συνομιλήσετε μαζί του, τον κρατάμε στα χέρια μας, έχουμε πλέον το πρόβλημα εμείς και αν δεν έχετε σχέδιο πώς θα το διαχειριστείτε, τι θα τον κάνετε, πού θα τον πάτε, μην έρθετε σε επαφή μαζί του. Δεν εισακούστηκε η εισήγησή μου, η πρότασή μου, τον είδαν εκείνο το βράδυ, άνθρωποι από το Υπουργείο Εξωτερικών ήρθαν σε επαφή μαζί του και από εκεί και μετά αρχίζουν οι τεράστιες ευθύνες της κυβέρνησης, γιατί μπορεί να έχουν ευθύνες οι ανεύθυνοι πολιτικοί που τον έφεραν, γιατί αυτοί στο κάτω-κάτω δεν διαχειρίζονται εξουσία. Οι κύριες ευθύνες είναι όμως αυτών που είναι υπεύθυνοι για την άσκηση εξωτερικής πολιτικής της Ελλάδας. Και εκεί λοιπόν υποδείχθηκε κατ' εκτίμηση από τις ΗΠΑ στο Ναϊρόμπι και τον μεταφέραμε στο Ναϊρόμπι και εκεί ήταν μια τεράστια παγίδα όπως αποδείχθηκε. Κάναμε απίστευτες προσπάθειες να τον σώσουμε. Είναι καταγραμμένα λέξη-λέξη, ώρα την ώρα, μέρα τη μέρα, ό,τι ακριβώς έγινε εκεί κάτω. Είναι μια ιστορική μαρτυρία που τεκμηριώνεται και από την επίσημη υπηρεσιακή έκθεση του πρέσβη Κοστούλα και τελικώς ο Αμπτουλάχ Τζαλάν δεν είχαμε δυνάμεις, ούτε ο πρέσβης ούτε εγώ, να σώσουμε αυτόν τον άνθρωπο από τη στιγμή που δεν ήθελε να τον σώσει ή μάλλον ήθελε να τον παραδώσει η ελληνική κυβέρνηση, από τη στιγμή που είχαμε απέναντί μας το κράτος της Κένιας, από τη στιγμή που είχαμε απέναντί μας την υπερδύναμη ΗΠΑ. Η Τουρκία δεν υπήρχε πουθενά. Στην ουσία τους τον παραδώσαν οι Κενιάτες και οι Αμερικανοί στα χέρια τους χωρίς να κουνίζουν το δαχτυλάκι τους. Αυτή λοιπόν είναι η ιστορία, αυτή η θλιβερή ιστορία από ένα κράτος και μια κυβέρνηση που στην κυριολεξία τα έχασε και δεν ήξερε τι έκανε, και μιλώ για την καλή εκδοχή, γιατί η άλλη εκδοχή είναι να τον παρέδωσαν με ψυχρή, με την με εγκληματική ψυχρότητα ενός δημίου, ενός κουκουλοφόρου θα έλεγα. Δεν μου λέτε, κύριε Καλτερίδη, ξέρετε καλύτερα εμού ότι είναι μια ιστορία που τον ελληνικό λαό, για το λαό μιλάω, τον πλήγωσε βαθιά. Δεν το έχει ξεπεράσει ψυχολογικά αυτό που συνέβη και την εικόνα στους δέκτες του. Θέλω να σας ρωτήσω εντελώς ανθρώπινα, και φαντάζομαι σας το έχουν πει πάρα πολλοί κόσμος, σας το έχει πει. Υπήρχε μία εναλλακτική τώρα, κοιτώντας πίσω? Βέβαια υπήρχε. Μα είχαμε προτάσεις. Δεν θέλω να πουλήσω βιβλίο, να διαβάσει ο κόσμος το βιβλίο. Είχαμε προτάσεις στα χέρια. Καταρχάς, πριν έρθει ο Τζαλάν στην Ελλάδα, 6 μήνες πριν είχα κάνει πρόταση στον αείμνηστο πτέραρχο Σταυρακάκη και του είπα, όσο ήταν στην Ιταλία ο Τζαλάν, και είπα, επειδή ακούμε, κάποια στιγμή έκανε μια απόπειρα να τον φέρουν πάλι οι ίδιοι κύκλοι του κυβερνώντος κόμματος τότε, να τον φέρουν στην Ελλάδα, και το απέτρεψα εγώ. Μόλις το έμαθα, το είπα στο Σταυρακάκη και το αποτρέψαμε. Και του είπα, για κοίτα εδώ, μπορεί την άλλη φορά να μην κατορθώσουμε να τον σταματήσουμε. Να κάνουμε ένα σχέδιο κύριο και ένα εναλλακτικό. Αν έρθει απροειδοποίητα, αν κάποιοι τον φέρουν στην Ελλάδα, τι θα κάνουμε? Δώσε αυτά τα σχέδια στην κυβέρνηση, να είναι έτοιμα και εγκεκριμένα, και μόλις έρθει να βάλουμε σε εφαρμογή τα σχέδια. Διότι του είπα ότι αν δεν κάνουμε αυτό, οι πρώτοι που θα αποκεφαλιστούν για αυτή την υπόθεση θα είσαι εσύ και εγώ.
Σε εμάς θα τα ρίξουν, γιατί οι πολιτικοί ποτέ, όπως γνωστό, ποτέ δεν αναλαμβάνουν ευθύνες. Εμάς θα μας βάλουν να το χειριστούμε, μια υπόθεση υπονομευμένη, και μετά θα την πληρώσουμε εμείς. Δεν έγινε δεκτή η εισήγησή μου και ήταν έτοιμα και τα σχέδια. Στη συνέχεια έκανα σχέδια και όσο ήμασταν στην Κέρκυρα, αλλά και όταν ήμασταν στο Ναϊρόμπι έκανα σχέδια. Πολύ απλά η ελληνική κυβέρνηση ήταν παγιδευμένη, είχε δώσει υπόσχεση στην Ουάσιγκτον και στην Τουρκία ότι θα τον παραδώσουν, και όποιο σχέδιο πήγαμε να εφαρμόσουμε δεν το ενέκρινε η Αθήνα. Μάλιστα. Κύριε Καλτερίδη, πείτε μου σας παρακαλώ, και επικαλούμε το ανθρώπινο στοιχείο. Σας έχω ακούσει σε μία περιγραφή να λέτε ότι ακόμη και τη στιγμή που έφευγε μέσα από τα χέρια σας, τα δικά σας και του πρεσβευτή μας τότε, ακόμη και εκείνη τη στιγμή σκεφτήκατε να τον τραβήξετε προς τα πίσω, να ματαιώσετε δηλαδή την παράδοση στις κινηματικές αρχές που λέγαν και καλά ότι θα τον φυγάδευαν για αλλού, και ότι ήθελε να γίνει. Αλλά εκείνη τη στιγμή σκεφτήκατε, διορθώστε με αν κάνω λάθος, ότι αν κάτι πήγαινε στραβά, το πιο πιθανό, και είχαμε και ανταλλαγή πυροβολισμών, στο τέλος οι κατηγορούμενοι θα ήσασταν πάλι εσείς, πολύ περισσότερο να ήσασταν νεκροί, και ο πρεσβευτής, ότι χαλάσατε το σχέδιο διαφυγής ο Τσαλάν. Λοιπόν, ακούστε κύριε Σαχίνη τι έγινε. Εκείνη την ημέρα, 15 το μεσημέρι, Δευτέρα, ο πρέσβης στην ουσία απήχθη από τους Κενιάτες και μεταφέρθηκε στο Κενιατικό Υπουργείο Εξωτερικών. Τα πράγματα είχαν φτάσει στο πλήρες αδιέξοδο. Ήρθαν στην πρεσβεία και είπαν, εάν δεν βγει ο πρέσβης, εμείς λέγαμε ότι δεν είναι στο γραφείο του, και είπαν, ξέρουμε ότι δεν είναι στο γραφείο του, εάν δεν βγει τώρα θα τον μεταφέρουν με τη βία στο ΙΠΕΞ. Όταν στο Κενιατικό ΙΠΕΞ να γίνονται αυτά τα πράγματα, ο πρέσβης, ξέρετε, είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας της Ελλάδας εκεί. Όταν μια χώρα σε απειλεί με τέτοιο τρόπο, φαίνεται ότι φτάνουμε στο τέλος. Όντως βγήκε ο πρέσβης και πήγε στο Κενιατικό ΙΠΕΞ. Εκεί λοιπόν του πρότειναν μία συμφωνία, ότι θα σας δώσουμε ένα αεροπλάνο να τον πάρετε και να πάτε όπου θέλετε. Αυτά όμως θα τα κάνετε μέχρι τις 7 το βράδυ. Μετά τις 7 το βράδυ, εάν δεν δεχθείτε, μετά τις 7 το βράδυ η κυβέρνηση της Κένιας σας ανακοινώνει ότι αποσύρει την στήριξη στην πρεσβευτική κατοικία, δεν μπορούμε να σας προστατέψουμε, και αν μπουν το βράδυ συμμορίες και σας σκοτώσουν, εμείς δεν θα έχουμε καμία ευθύνη, σας το δηλώνουμε από τώρα. Αυτό ήταν στην ουσία μια ευθεία απειλή. Ή δέχεστε ή σας σκοτώνουμε το βράδυ. Η πρόταση λοιπόν αυτή μεταφέρθηκε στην Αθήνα, εγκρίθηκε από την Αθήνα και κάναμε την πρόταση στον Αμπτουλάχ Οτσαλάν που ήταν στην προσβευτική κατοικία. Και ο ίδιος αντιλήφθηκε ότι φτάνουμε στο τέλος. Εγώ του είπα, εάν δεν θες να δεχθείς την πρόταση, είμαι αξιωματικός του ελληνικού στρατού, η αποστολή μου είναι εδώ τώρα, εγώ θα καθίσω και θα σε υπερασπιστώ έναντι οποιασδήποτε απειλής με όποια δύναμη και τρόπο μπορώ. Να μην δεχθείς κάτω από πίεση και να μην θεωρήσεις ότι εμείς δεν σε θέλουμε. Εμείς θα σε υπερασπιστούμε. Αυτή ήταν η δικιά μου, καταγεγραμμένη και στο βιβλίο και στην έκθεση. Ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν είπε, δεν θέλω να προκαλώ άλλα προβλήματα στους φίλους μου. Και γιατί θέλω να πω κύριε Σαχίνη το εξής και να το υπογραμμίσω. Ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν ήταν πιο υπεύθυνος απέναντι στην Ελλάδα και αγαπούσε την Ελλάδα περισσότερο από αρκετούς και από πολλούς Έλληνες πολιτικούς. Και το απέδειξε στην πράξη. Εν πάση περιπτώσει, όταν λοιπόν δέχθηκε να φύγει και μετά από διάφορες υπαναχωρήσεις των Κενιατών, η ώρα ήταν ήδη 7, άρα ήμασταν κοντά στο όριο, το χρονικό όριο που μπορούσαν να κάνουν πράξη την απειλή τους, έμειναν να διανύσουμε τα τελευταία 15 μέτρα από το αυτοκίνητο του πρέσβη που δεν μας επέτρεψαν να ανεβούμε σε ένα αυτοκίνητο του Κενιατικού κράτους. Τότε λοιπόν σκέφτηκα, επειδή κατάλαβα ότι πάμε στο τέλος, σκέφτηκα να πάρω την κατάσταση στα χέρια μου, μπορεί να υπήρχε και οπλισμός στην πρεσβεία, δεν ξέρω, να πάρω την κατάσταση στα χέρια μου, να πω στον Οτσαλάν γύρνα πίσω, άσχετα με το τι αποφάσισε αυτός, δεν πας πουθενά, εκεί είναι παγίδα, θα συλληφθείς, και να διαχειριστώ την κατάσταση πλέον προσωπικά, αυτενεργώντας έναντι όλων, και του Οτσαλάν και του πρέσβη και του κράτους του ελληνικού, του αμερικάνικου και ό,τι θέλετε. Εκεί όμως σκέφτηκα το εξής, ότι αν το κάνω, καταρχάς σκέφτηκα, είναι αυτό που λένε η διαστολή του χρόνου. Εκείνο
τα 30-40 δευτερόλεπτα μπορεί ο άνθρωπος σε έκτακτες καταστάσεις να χωρέσει σε αυτά τα 40 δευτερόλεπτα σκέψεις, αναλύσεις και εκτιμήσεις ωρών, που θα χρειαζόταν ώρες να το κάνει. Σκέφτηκα το εξής: πρώτον, αν είχα δικαίωμα να το κάνω, δηλαδή να αποφασίσω εγώ για την τύχη του ηγέτη ενός έθνους. Δεύτερον, αυτό που σκέφτηκα είναι το εξής: εντάξει, μένουμε πίσω, και αν το βράδυ δεχτούμε επίθεση και τύχει να σκοτωθεί ο Οτσαλάν και να μείνω εγώ ζωντανός, και ο πρέσβης, και να μείνω εγώ ζωντανός, τι θα είχα να πω στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, που ήξερε ότι υπάρχει ένα σχέδιο, μια πρόταση ότι θα μας δώσουν ένα αυτοκίνητο, ένα αεροπλάνο να πάμε όπου θέλουμε? Τι θα είχα να πω λοιπόν στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, στον ελληνικό λαό και στον κουρδικό λαό? Θα λέγανε όλοι ότι ενώ υπήρχε ένα σχέδιο για να γλιτώσει ο άνθρωπος, εσείς τον δώσατε, ναι. Εσύ αυτενήργησες, τον κράτησες, σκοτώθηκε ο Οτσαλάν και εσύ έμεινες ζωντανός. Ποιανού παιχνίδια έπαιζες? Επίσης υπάρχουν ορισμένοι που λένε έπρεπε να τον σκοτώσεις και να αυτοκτονήσεις κι εσύ. Δηλαδή μιλώ τώρα για μια εμπεδομένη άποψη σε αρκετά κομμάτια της κοινωνίας που μου την λένε. Λέω, είχα δικαίωμα εγώ να σκοτώσω τον ηγέτη ενός λαού? Με ποιο δικαίωμα θα σκότωνα τον ηγέτη ενός λαού? Από πού να αντλήσεις αυτό το δικαίωμα? Τέλος πάντων, αυτά λένε στη Μακεδονία μια παροιμία: όποιος είναι έξω από το χορό πολλά τραγούδια λέει. Αυτές οι υποθέσεις είναι σοβαρές υποθέσεις, έχουν καταγραφεί όχι στην ελληνική, στην παγκόσμια ιστορία. Οι χειρισμοί μου είναι εκεί, είναι καταγεγραμμένοι, τις κατέγραψα με υπευθυνότητα, και όποιος υπεύθυνα έχει κάποια αντίρρηση να την καταγράψει για να πάρει την κατάλληλη απάντηση. Θέλω να μου πείτε κάτι τελευταίο. Γιατί προφανώς από τέτοιες ιστορίες που έχουν πληγώσει, επαναλαμβάνω, το ελληνικό λαό, καλό είναι να βγαίνουν χρήσιμα συμπεράσματα αν θέλουμε να έχουμε και μια ιστορική συνέχεια ως λαός. Θέλω να μου πείτε εντελώς ανθρώπινα, κύριε Καλντερίδη, την στιγμή του αποχωρισμού ουσιαστικά από τον Οτσαλάν, αν είχατε εδρεωμένη την άποψη ότι ο ίδιος καταλάβαινε ότι, γιατί ο κάθε άνθρωπος ελπίζει, ακόμη και ένας ηγέτης, ότι ουσιαστικά αυτό είναι το τέλος, ότι αλλού θα βρεθεί από εκεί που του έχουν πει ότι θα διαφύγει. Ακούστε, ασφαλώς μιλάμε για έναν έμπειρο άνθρωπο με εκπληκτικές διανοητικές ικανότητες που δεν... ξέρετε, εγώ είμαι του 2 και 2 κάνουν 4. Παρόλα αυτά, όταν τον έβλεπα τη διορατικότητά του, αναρωτιόμουν ποιες είναι οι πραγματικές διανοητικές ικανότητες αυτού του ανθρώπου. Είναι πέρα από τη φύση. Η δυνατότητά του να προβλέπει, να διαβλέπει είναι απίστευτη. Αυτό άλλωστε αποδεικνύεται από το εξής: ότι για 18 χρόνια είναι μέσα στη φυλακή, διοικεί με ελάχιστες επαφές που έχει ένα ολόκληρο κίνημα, και το κίνημα αυτό έχει επιτυχημένη πορεία. Η απόδειξη καλύτερη είναι στη Συρία. Όλα γίνονται με δικές του εντολές. Άρα μιλάμε για μια διάνοια. Ασφαλώς και κατάλαβε ότι φτάσαμε στο τέλος. Όλες τις αποφάσεις τις πήρε με ψυχραιμία, θα έλεγα. Τώρα, αν θέλετε να μπω στο μυαλό του, μπορεί να είχε μια ελάχιστη ελπίδα ότι τελικώς οι Κενιάτες και οι Αμερικανοί μπορεί να το μεταφέρουν σε ένα άλλο μέρος, να μην το δώσουν στην Τουρκία. Αυτό μπορεί να το είχε, αλλά ήταν εδραιωμένη στο πρόσωπό του η εντύπωση ότι η υπόθεση, η ελληνική πρεσβεία έχει τελειώσει, έχουν πάρει την κατάσταση στα χέρια τους οι Κενιάτες και οι Αμερικανοί, να δούμε πού θα οδηγηθεί αυτή η ιστορία. Επειδή ήταν σε εξέλιξη σημαντικά ζητήματα γύρω από το κουρδικό, μου ζήτησε, συμφωνήσαμε, να μπει ως κεντρικό θέμα στη σημερινή συζήτηση η παράδοση του Οτσαλάν, αλλά μέσα από τη συζήτηση ή από την εισήγηση να αναπτυχθούν και οι πτυχές που σχετίζονται με το σήμερα και με το αύριο. Όμως, ενώ είχαμε ήδη συμφωνήσει, οι εξελίξεις στο κουρδικό πήραν πραγματικά μια άλλη δραματική τροπή, και αναφέρομαι στην πολιορκία της πόλης Κόμπανη στη βόρεια Συρία ή στο δυτικό Κουρδιστάν, αλλά πήραν
επιταχύνθηκαν οι εξελίξεις και πήραν και αυτές μια διαφορετική τροπή στην Ανατολική Μεσόγειο, και αναφέρουμε στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου και όχι μόνο. Γι' αυτό θεωρώ σκόπιμο να κάνω μια ομιλία που θα αρχίσει ανορθόδοξα και θα τελειώσει το ίδιο. Να ξεκινήσω την εισήγησή μου από αυτά που συμβαίνουν στην Ανατολική Μεσόγειο, στη συνέχεια να αναφερθώ σε αυτά που συμβαίνουν στην Μεσοποταμία, στην περιοχή μεταξύ των ποταμών Τίγρη και Εφράτη, έτσι την ονόμασαν οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, και στο Κουρδιστάν, και να φτάσω πριν το κλείσιμο να συνδέσουμε τις εξελίξεις που συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή και στην Ανατολική Μεσόγειο, στη Μεσοποταμία και στην Ανατολική Μεσόγειο, και στο τέλος να δούμε πώς επηρέασε η παράδοση Οτσαλάν με τον τρόπο που έγινε, πώς είναι δυνατόν να επηρεάσει τις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό είναι το περίγραμμα της ομιλίας μου και ξεκινάμε την Κύπρο. Η Κύπρος από το 1965 και μετά, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, για δικούς τους λόγους, για να εξυπηρετήσουν δικά τους στρατηγικά συμφέροντα, και το Λονδίνο και η Ουάσιγκτον, ακολούθησαν μια πολιτική στο Κυπριακό, η οποία πολλές φορές ήταν ευμενής ουδετερότητα υπέρ των τουρκικών θέσεων, υπέρ της Τουρκίας, και σε ορισμένες περιπτώσεις ήταν ανοιχτή υποστήριξη των τουρκικών θέσεων. Αποκορύφωση της υποστήριξης των ΗΠΑ στις τουρκικές θέσεις ή στους τουρκικούς σχεδιασμούς ήταν το πραξικόπημα του 1967 στην Ελλάδα, το οποίο δεν έγινε για τους λόγους που εμφανίστηκε τότε, για την αντιμετώπιση του κομμουνιστικού κινδύνου. Το πραξικόπημα στην Ελλάδα έγινε για να απομακρυνθεί η στρατιωτική μεραρχία, η ελληνική μεραρχία που είχε μετακινηθεί στην Κύπρο με ειδικό τρόπο, και στη συνέχεια, γιατί όσο ήταν η μεραρχία στην Κύπρο, η ελληνική μεραρχία στην Κύπρο, ήταν αδύνατη η κατάληψη του νησιού. Οι αποβατικές επιχειρήσεις, έχουμε και στρατιωτικούς εδώ, είναι πολλαπλάσια, πολύ πιο δύσκολες από τις κανονικές επιχειρήσεις, και συνήθως ο επιτιθέμενος πρέπει να έχει τριπλάσια δύναμη από τον αμυνόμενο. Σε μια επιχείρηση, αμφίβια επιχείρηση, σε μια αποβατική επιχείρηση, πραγματικά χρειάζεται ένας άλλος συσχετισμός που η Τουρκία, και να είχε αυτές τις δυνάμεις, δεν είχε τα μέσα, τα αποβατικά, για να μπορέσει να επιτεθεί στην Κύπρο. Άρα έπρεπε να φύγει σε πρώτη φάση η μεραρχία. Έφυγε. Ήταν από τις πρώτες ενέργειες που έκανε η Χούντα μόλις πήρε την εξουσία στην Ελλάδα το 1967, και στη συνέχεια με ένα άλλο πραξικόπημα προδοτικό να ανοίξει η πύλη για τον Αττήλα και να μπει τελικώς η Τουρκία να βάλει πόδι στην Κύπρο και να κατέχει το 40% που κατέχει μέχρι σήμερα. Όμως τότε ο Υπουργός Εξωτερικών της Αγγλίας είχε πει μια προφητική κουβέντα, είχε κάνει μια προφητική δήλωση για το Κυπριακό. Η Τουρκία εχμαλώτησε, κατέλαβε το 40% του εδάφους της Κύπρου, όμως αυτή η ενέργεια, η εισβολή και η παράνομη κατοχή θα εχμαλωτήσει την ίδια την Τουρκία. Η Τουρκία θα εχμαλωτιστεί από την πολιτική που ακολούθησε στο Κυπριακό. Τι έγινε λοιπόν? Επειδή η Τουρκία ένιωθε την στήριξη του διεθνούς παράγοντα και των ΗΠΑ από το 1974 και εντεύθεν στο Κυπριακό αλλά και στις θέσεις της στο Αιγαίο, μια υποστήριξη που έγινε ακόμα πιο εμφανής και ισχυρή μετά το 1979, οπότε το Ιράν, ένας μέχρι τότε σύμμαχος της Δύσης, αποσκύρτησε, επικράτησαν οι Ισλαμιστές με τον Αγιατολάχ Χομεϊνί και αποσκύρτησε από το δυτικό στρατόπεδο, τότε η στρατηγική αξία της Τουρκίας έγινε ακόμα μεγαλύτερη, ακόμα πιο σημαντική για τις ΗΠΑ. Έγινε η Τουρκία ο κεντρικός πυλώνας απέναντι στην Σοβιετική Ένωση και στον λεγόμενο κομμουνιστικό κίνδυνο, και αυτή την στήριξη η Τουρκία την εκμεταλλεύτηκε
για να προωθήσει τις θέσεις της και στο Κυπριακό και στο Αιγαίο. Αυτή η στήριξη λοιπόν, σε συνδυασμό με το 40% του εδάφους της Κύπρου που κατήχε η Τουρκία με 40.000 στρατό πάνω στο νησί, στην ουσία την οδήγησε να ακολουθήσει μια πολιτική στατική πάνω στο Κυπριακό, αλαζονική και στατική. Και δεν είδε ότι τη στιγμή που αυτή ακολουθούσε μια στατική πολιτική, οι εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο κινούνταν με ταχύτητα και δεν κινούνταν από μόνοι τους οι εξελίξεις. Έχουμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια να μεμψημερούμε και όχι χωρίς λόγο για την πορεία των ελληνικών πραγμάτων, κυρίως στα εσωτερικά ζητήματα. Όμως δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι η Λευκοσία και η Αθήνα με μια ιδιοφυή και εξαιρετικά αποτελεσματική διπλωματική συνεργασία κατόρθωσαν να βάλουν την Κύπρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2004. Και μάλιστα η Κύπρος μπήκε το 2004 στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως σύνολο, συνολικά ολόκληρο το νησί, με την υποσημείωση ότι το ευρωπαϊκό κεκτημένο δεν εφαρμόζεται στα κατεχόμενα, στο 37% του νησιού, λόγω αντικειμενικής αδυναμίας, επειδή βρίσκονται εκεί τα τουρκικά στρατεύματα. Αυτό, το γεγονός ότι η Κύπρος έγινε μέρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, άλλαξε την παραμετροποίηση του κυπριακού ζητήματος. Η Τουρκία δηλαδή, αντί να αντιμετωπίσει μια αδύναμη κυπριακή κυβέρνηση και μια Ελλάδα όπου το Κυπριακό ήταν ένα από τα ελληνοτουρκικά προβλήματα, από το πλέγμα των ελληνοτουρκικών προβλημάτων όπως εξελίχθηκαν τις δεκαετίες του 80, του 70, του 80 και του 90, σταδιακά άρχισε το Κυπριακό να γίνεται ένα ζήτημα που να αντικατοπτριζόταν στις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο. Άρχισε δηλαδή η διεθνής διάσταση του Κυπριακού, οι διεθνείς πτυχές του Κυπριακού, οι διεθνείς σχέσεις, η Ευρωπαϊκή Ένωση να αποτελούν ένα άλλο ζήτημα το οποίο δεν μπορούσε να διαχειριστεί η Τουρκία επειδή ακριβώς ακολουθούσε μια στατική πολιτική της εισβολής αλλά και της υποστήριξης από την ΟΑΣΚ. Αυτή η κατάσταση άρχισε να αλλάζει, οι παράμετροι του Κυπριακού άρχισαν να αλλάζουν ακόμα περισσότερο όταν οι κυπριακές κυβερνήσεις, ασφαλώς θα πρέπει να ομολογήσουμε και να υπογραμμίσουμε ότι ο Τάσος Παπαδόπουλος ήταν αυτός ο οποίος στις κρίσιμες στιγμές σήκωσε το ασήκωτο βάρος που θα πούμε παρακάτω, όμως δεν ήταν μόνος. Αυτή η στρατηγική υπήρχε από τη δεκαετία του 90. Ήταν ο Γιάννος ο Κρανιδιώτης, ένας από τους εμπνευστές αυτής της στρατηγικής και θα πω ποια είναι παρακάτω εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και οι υπόλοιπες κυβερνήσεις και οι προηγούμενες και οι επόμενες ακολούθησαν με συνέπεια αυτή τη στρατηγική. Καλωσορίζαμε τον Δήμαρχο, τον αγαπητό Σάμα, συνονόματο. Εκτός λοιπόν από την είσοδο της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο Τάσος Παπαδόπουλος προχώρησε. Ξέρετε, υπάρχει μια διαφορά στις κυβερνήσεις της Λευκοσίας και της Αθήνας. Στη Λευκοσία σχεδιάζουν, υλοποιούν και στη συνέχεια βγαίνουν στα μπαλκόνια και λένε δοξάστε με. Στην Ελλάδα σχεδιάζουμε, βγαίνουμε το σχεδιασμό, τον ανακοινώνουμε, λέμε δοξάστε με και συνήθως, επειδή αυτά τα ζητήματα θέλουν και διπλωματικούς χειρισμούς, συνήθως αυτό που σχεδιάζεται και έχουμε εξαγγείλει ήδη δεν γίνεται ποτέ. Η Κύπρος λοιπόν αθόρυβα με μεθοδικότητα εργάστηκε και οριοθέτησε την αποκλειστική οικονομική ζώνη. Είναι κρίμα γιατί είχα 32 φωτογραφίες και χάρτες να δούμε. Εν πάση περιπτώσει, μέσα από τις δυσκολίες, άλλωστε είμαστε μαθημένοι όλοι οι Έλληνες να πορευόμαστε, οριοθέτησε την αποκλειστική οικονομική ζώνη πρώτα με την Αίγυπτο, στη συνέχεια με το Ισραήλ, με το Λίβανο και ήδη βρίσκονται σε προχωρημένο στάδιο, βρισκόταν μάλλον πριν τις αναταραχές στη Συρία και με τη Συρία, και να γνωρίζουμε το εξής, ότι η υπόθεση αυτή, η έκπληξη στο Μαρί που κόστησε πολύ στην Κύπρο, έγινε γιατί η κυβέρνηση Χριστόφια διαχειριζόταν το ζήτημα αυτών των πυρομαχικών με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε
να μην διαταράξει τις σχέσεις με το Ιράν αλλά και με τη Συρία, και αν είναι δυνατόν να βοηθήσει και στο ζήτημα της οριοθέτησης της ΑΟΣ, μέχρι που έγινε αυτό το τρομερό δυστύχημα και χάσαμε και 13 ανθρώπους. Εκεί λοιπόν αυτή η οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης άλλαξε ακόμα περισσότερο τις παραμέτρους στο Κυπριακό για την πολιτική της Άγκυρας. Στη συνέχεια και πάλι εντωμεταξύ η Κύπρος έκανε έναν άλλο άθλο το 2004, κατάφερε να αποφύγει τη σκόπελο του σχεδίου Ανάν, με το οποίο σχέδιο Ανάν η Κυπριακή Δημοκρατία που γνωρίζουμε, που ιδρύθηκε το 1960 με τις συμφωνίες Λονδίνου και Ζηρίχης, θα διαλυόταν, θα γεννιόταν ένα καινούριο κράτος, στο οποίο τα κύρια ζητήματα θα τα διαχειριζόταν 3 δικαστές που θα διορίζονταν από τον διεθνή παράγοντα, με συγχωρείτε, τρέχα γύρευε δηλαδή. Ξέφυγε λοιπόν, απέφυγε και αυτόν ο Τάσος Παπαδόπουλος και αυτόν τον σκόπελο, προχώρησε τις συμφωνίες που σας είπα και στη συνέχεια έγινε το εξής ιδιοφυές. Πρώτον, η Κύπρος, το πιο ελκυστικό οικόπεδο είναι το οικόπεδο 12 και εδώ θα ήταν κρίσιμος ο χάρτης. Εκεί λοιπόν έκανε έναν διεθνή διαγωνισμό, αλλά στην ουσία έδωσε χωρίς διαγωνισμό το οικόπεδο 12 σε μια αμερικανική εταιρεία εβραϊκών συμφερόντων, την Noble Energy. Παραχωρώντας λοιπόν με ένα διεθνή διαγωνισμό αυτό το οικόπεδο σε μια αμερικανοεβραϊκή εταιρεία, η οποία στη συνέχεια έδωσε ένα κομμάτι από τα δικαιώματά της στην Ισραηλινή Τελεκ, ενέπλεξε και τις ΗΠΑ και το Ισραήλ στο κυπριακό πρόβλημα, και θα σας εξηγήσω στη συνέχεια πώς. Αμέσως μετά έκανε διεθνή διαγωνισμό για άλλα 3 οικόπεδα, τα οποία τα κέρδισε η Ιταλική, ένα consortium που αποτελείται από την Ιταλική Eni, ένας κολοσσός ενεργειακός, και την Κορεατική Κογκάς, και άλλα 2 οικόπεδα τα κέρδισε η Total, μία από τις 7 αδερφές. Ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος σκοτώθηκε πριν από λίγες μέρες σε ένα αεροπορικό δυστύχημα σε ένα αεροδρόμιο στην Ρωσία. Τι συμβαίνει με μεγάλες εταιρείες, ιδιαίτερα με τις μεγάλες ενεργειακές εταιρείες? Επειδή είναι εταιρείες τεράστιου μεγέθους και με μεγάλη ιστορία, έχουν ιστορία δεκαετιών ή και αιώνων ορισμένες από αυτές τις εταιρείες, μπορούμε να πούμε ότι ίσως είναι ισχυρότερες και από τις ίδιες κυβερνήσεις των χωρών από τις οποίες προέρχονται. Δηλαδή, μπορούν, επειδή οι κυβερνήσεις έρχονται και παρέρχονται, αλλά οι εταιρείες αυτές είναι εκεί και έχουν ασκεί και ασκούν επιρροή στα πράγματα, επηρεάζουν και τις πολιτικές των χωρών από τις οποίες προέρχονται. Έτσι η Κύπρος, υπογράφοντας αυτά τα 3 συμβόλαια και στην ουσία είναι σαν να εξασφάλισε την πολιτική υποστήριξη για τα ζητήματα που προέκυψαν, και θα δούμε αμέσως μετά ποια είναι, των ΗΠΑ, του Ισραήλ, της Γαλλίας, της Ιταλίας και της Κορέας. Η Τουρκία, όταν είχαν πια προχωρήσει οι συνομιλίες της κυπριακής κυβέρνησης με την Noble Energy, τότε ξύπνησε από το λίθαργό της και διαπίστωσε πόσο δίκιο είχε ο Κάλαχαν, ο οποίος το 1974 είπε ότι η Τουρκία θα εχμαλωτιστεί στα εδάφη που έχει εχμαλωτίσει. Ξύπνησε λοιπόν από το λίθαργό της και άρχισε να κάνει διαβήματα στην Αίγυπτο, το Ισραήλ, το Λίβανο, για να ακυρώσουν τη συμφωνία οριοθέτησης της ΑΟΣ. Στη συνέχεια άρχισε να κάνει διαβήματα, πρώτα με το καλό, δίνοντας ανταλλάγματα στους γίγαντες τους ενεργειακούς που σας προανέφερα, στις κυβερνήσεις τους, να ακυρώσουν τις συμφωνίες, και στη συνέχεια, όταν δεν τελεσφόρησαν οι προσπάθειές της, πήγε στην προσφυλή της μέθοδο που ήταν η τρομοκρατία. Η τρομοκράτηση δηλαδή αυτών των εταιριών. Είδαμε πριν από 2 χρόνια την πλατφόρμα της Noble Energy, τις ημέρες που η πλατφόρμα της Noble Energy έπλεε προς το οικόπεδο 12, τότε βγήκε, οι Τούρκοι είχαν ένα σαράβαλο ερευνητικό σκάφος, το Piri Reis, θα το γνωρίζετε, με αυτό έκαναν την πολιτική των κρίσεων στο Αιγαίο επί 20 και πλέον χρόνια. Τότε λοιπόν η Τουρκία, για να δημιουργήσει
υπό την απειλή της δημιουργίας τελεσμένων να δημιουργήσει και μια κρίση και να εκφοβήσει την Noble Energy να μην πάει την εξέδρα, έβγαλε και τότε το Piri Reis, αν θυμάστε, πριν από 2 χρόνια, το οποίο έκανε κάποιες βόλτες στην ΑΟΣ της Κύπρου και μάλιστα είχαμε τότε δηλώσεις και του Υπουργού Εξωτερικών της Τουρκίας, τότε Υπουργός Εξωτερικών, τώρα Πρωθυπουργός του Νταβούτογλου, και του Υπουργού Άμυνας, οι οποίοι είπαν ότι όποια ξένη εταιρεία υλοποιήσει συμφωνία με την Κυπριακή κυβέρνηση στην Κυπριακή ΑΟΣ, η Τουρκία διατηρεί το δικαίωμα να κάνει χρήση στρατιωτικής βίας. Φυσικά δεν τόλμησε, έκανε κάποιες κινήσεις στην Τουρκία, κάποια πολεμικά σκάφη τότε, εκτός από το Piri Reis, στο υπόπεδο 12, η εξέδρα στήθηκε, οι 3 επιβεβαιωτικές γίνανε και αν δεν κάνω λάθος, σε μερικούς μήνες περνάμε στην τελική φάση της εκμετάλλευσης του κοιτάσματος και στην εξόρυξη του φυσικού αερίου. Νομίζω μέσα στο 2015 αυτό θα γίνει. Η Τουρκία, λοιπόν, βλέποντας το ίδιο διάστημα, τι έκανε. Όπως η Κύπρος χώρισε τα οικόπεδα, θα ξέρετε όλους τους χάρτες με αυτό το σαραγλί που υπάρχει με τα τετράγωνα, έκανε το ίδιο και η Τουρκία. Ναός της Κύπρου, μια ξένη δηλαδή, ένα ξένο χωράφι, και το χώρισε αυτό σε οικόπεδα, έκανε διεθνή διαγωνισμό και κάλεσε ξένες εταιρείες να έρθουν για να δείξουν ενδιαφέρον να συμμετέχουν στην εκμετάλλευση της ΑΟΣ της Κύπρου. Καμία ξένη εταιρεία δεν ανταποκρίθηκε. Το ίδιο έγινε και με τα σκάφη, ζήτησε ερευνητικά σκάφη για να κάνουν έρευνες, αφού δεν ήρθαν ξένες εταιρείες, ζήτησε να μισθώσει ξένα σκάφη ερευνητικά, τα οποία να κάνουν έρευνες στην ΑΟΣ της Κύπρου και στη συνέχεια να πάρει και εξέδρα, αν είναι δυνατόν, και να δημιουργήσει τελεσμένα στην Κυπριακή ΑΟΣ. Όμως και καμία ξένη εταιρεία δεν νίκησε ερευνητικό σκάφος στην τουρκική κυβέρνηση, γιατί όλες οι εταιρείες γνώριζαν ότι η Κυπριακή κυβέρνηση είχε δικαίωμα να εγείρει αξιώσεις, να πάει στα δικαστήρια και να πέραν του ότι αυτό θα είχε και μία συνέπεια στη διεθνή εικόνα της συγκεκριμένης εταιρείας. Τότε λοιπόν τι έκανε η Τουρκία μέσα στην απόγνωσή της, ακριβώς πριν από 2 χρόνια, πήγε στην Νορβηγία και εκεί νομίζω ήταν μια αποτυχία της ελληνικής διπλωματίας. Εάν το είχαμε, αν κάναμε σωστά τη δουλειά μας, ίσως μπορούσαμε να αποτρέψουμε και αυτό που θα πω τώρα. Εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία, ενώ είχε στα ναυπηγεία τα τουρκικά υποναυπήγησε ένα ερευνητικό σκάφος για να αντικαταστήσει το σαραβαλάκι, το Piri Reis, το οποίο όμως θα παραδεινόταν το 2015 ή το 2016, και ενώ ήδη είχε εξοδέψει πάνω από $100 εκατομμύρια για το σκάφος, έδωσε 165 εκατομμύρια για το σκάφος Polarcus Samur, ένα νορβηγικό υπερσύγχρονο σκάφος, το αγόρασε, στην ουσία αγόρασε και το προσωπικό που ήξερε να το χειρίζεται, τους έφερε στην Τουρκία με σκοπό να το χρησιμοποιήσει για το επόμενο στάδιο της εκμετάλλευσης της Κυπριακής ΑΟΣ. Ποιο ήταν το επόμενο στάδιο? Πριν από 1 μήνα και κάτι, η Eni έχει ένα ερευνητικό σκάφος, έχει ένα σκάφος πλατφόρμα, θαλάσσια πλατφόρμα σκάφος. Είναι το Saipem 10.000. 10.000 ονομάζεται επειδή είναι 10.000 τόνων. Είναι ένα υπερσύγχρονο πλοίο, το οποίο άρχισε να πλέει προορισμό το οικόπεδο 9. Είναι το γωνιακό οικόπεδο προς τον Λίβανο. Δεν έχουμε το χάρτη δυστυχώς πίσω. Και μόλις άρχισε να πλέει προς αυτή την κατεύθυνση στο Saipem, τότε η Τουρκία κατέβασε τον Barbaros, το Polarcus, το νορβηγικό, το πράσινο, το έβαψε το κόκκινο και το ονόμασε Barbaros. Είναι το όνομα του Μυτιλινού εξωμότη ναυάρχου Barbarossa, Χαϊρεντίν Barbarossa. Το ονόμασε λοιπόν Barbaros και ό,τι έκανε με την εξέλιξη της Noble Energy, για να δείτε πόσο προβλέψιμη είναι η Τουρκία, που έστειλε τότε το Piri Reis και δηλώσεις και κανονιοφόρους και φρεγάτες, έκανε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Με συγχωρείτε, το ίδιο πράγμα. Έστειλε λοιπόν το Barbaros στην Κυπριακή ΑΟΣ και μάλιστα όχι γενικώς στην Κυπριακή ΑΟΣ, στα ύδατα του οικοπαίδου 9.
εκεί δηλαδή που είναι το Σαϊπέν 10.000 στο σκάφος της Eni, τη φορά αυτή συνοδευόμενο από 2 φρεγάτες και από ένα υποβρύχιο, όπως αποκαλύφθηκε, θα το έχετε ακούσει. Ποιος είναι ο στόχος της Τουρκίας? Ο στόχος της Τουρκίας είναι την ίδια στιγμή, είχα γράψει ένα άρθρο πριν από 2 χρόνια, στις 30 Δεκεμβρίου του 2012, που έλεγα ότι η Τουρκία παίρνει ερευνητικό σκάφος για να κάνει α, β, γ, δ και αναζητεί και πλατφόρμα για να κάνει α. Δηλαδή, με το ερευνητικό σκάφος να λειτουργήσει ως πρόδρομος των τετελεσμένων και την εξέδρα να τη στήσει σε αμφισβητούμενες περιοχές ή σε περιοχές καθαρά αμφισβητούμενες για την Ανατολική Μεσόγειο, λέω, και το Αιγαίο, ή σε περιοχές καθόλου αμφισβητούμενες, και εννοώ την Κυπριακή ΑΟΣ, και εκεί να δημιουργήσει τετελεσμένα. Γιατί το ερευνητικό σκάφος δεν δημιουργεί τετελεσμένα, πολιτικές εντυπώσεις δημιουργεί, όμως μια εξέδρα που θα στηθεί και θα αρχίσει να κάνει εξόρυξη, εκεί ναι, υπάρχει ζήτημα δημιουργίας τετελεσμένων. Όμως, ποιος είναι ο στόχος της Τουρκίας? Στέλνοντας τον Μπαρμπαρός, το βλέπουμε στις τηλεοράσεις τόσες ημέρες και εβδομάδες. Ο στόχος της Τουρκίας είναι να ασκήσει πίεση στην Eni Koggaz να αποσύρουν το Σαϊπέν και να πούνε, για να μην μπλέξουμε σε περιπέτειες με την Τουρκία ίσως και πολεμικού χαρακτήρα, φεύγουμε από το υπόπεδο 12. Αυτός είναι ο στόχος της Τουρκίας. Να παγώσουν οι ερευνητικές δραστηριότητες, να φοβηθούν εταιρείες και χώρες, να παγώσουν όλες οι δραστηριότητες στην ΑΟΣ της Κύπρου και στη συνέχεια να πάμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, εκεί που η Τουρκία έχει το ισχυρό χαρτί της κατοχής του 40%, να εκβιάσει, όπως κάνει τόσα χρόνια, μία λύση η οποία είναι με βάση τους τουρκικούς σχεδιασμούς και τουρκικά συμφέροντα, και μετά τη λύση να ξαναρχίσουν οι διαδικασίες ερευνών και εξόρυξης στην ΑΟΣ της Κύπρου. Όμως, μετά από αυτή τη λύση, στο τραπέζι και στο μοίρασμα της πίτας θα είναι, σύμφωνα με τους σχεδιασμούς της Τουρκίας, και η Άνια. Αυτός είναι ο στόχος της. Όμως, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα και πραγματικά αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά που θα μοιραστώ μαζί σας αυτές τις σκέψεις, γιατί πιστεύω ότι αυτά τα ζητήματα δεν είναι ζητήματα που αφορούν μόνο 2-3 πολιτικούς ή 5-6 διπλωμάτες. Είναι ζητήματα όλων των πολιτών. Τι λοιπόν συμβαίνει στην Κύπρο? Στην Κύπρο, όπως σας εξήγησα, ή μάλλον όπως προσπάθησα να σας εξηγήσω, η ελληνική διπλωματία, και εννοώ τη διπλωματία της Κύπρου και της Ελλάδας, της Λευκωσίας και της Αθήνας, χρόνια τώρα κατόρθωσε να δημιουργήσει ένα πεδίο, ή να χρησιμοποιήσω ένα ποδοσφαιρικό όρο, περαστικά στους παοξίδες, να χρησιμοποιήσω έναν ποδοσφαιρικό όρο, δημιούργησε ένα γήπεδο. Και σε αυτό το γήπεδο το παιχνίδι, το πολιτικό, το γεωπολιτικό παιχνίδι, παίζεται με όρους διεθνούς δικαίου της θάλασσας, διεθνούς δικαίου, διεθνών σχέσεων, διμερών συμφωνιών οριοθέτησης, εμπορικών συμφωνιών με τις εταιρείες που σας είπα, και σε αυτό το γήπεδο, όποτε η Τουρκία αναγκάστηκε από τις εξελίξεις να συμμετέχει και να παίξει σε αυτό το γήπεδο, δεν είχε ούτε μία νίκη. Δεν υπάρχει ούτε μία χώρα, ούτε μία περίπτωση που να έδωσε δίκαιο στις θέσεις της Τουρκίας. Γι' αυτό λοιπόν, σε αυτό το γήπεδο που είμαστε πανίσχυροι, η Τουρκία, είδατε ότι ακόμα, πόσο σημαντικό είπα ότι άλλαξε η παραμετροποίηση του Κουρδικού με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είδατε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν ο μόνος διεθνής φορέας ο οποίος πήρε ξεκάθαρα θέση στο ζήτημα των παραβιάσεων της πειρατικής δράσης του Μπαρμπαρός και της Τουρκίας στην Κυπριακή ΑΟΣ. Επίσης, Συμβούλιο Κορυφής 28, καταδίκασαν την Τουρκία, και προχθές είχαμε σαφή καταδίκη από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ενώ λοιπόν υπάρχει αυτό το γήπεδο που η Τουρκία πραγματικά δεν μπορεί να εφαρμόσει τα σχέδιά της, τι κάνει η Τουρκία? Προσπαθεί να δημιουργήσει το δικό της γήπεδο, ένα άλλο γήπεδο. Δηλαδή να πάρει τις εξελίξεις και τα γεγονότα από το γήπεδο που είπαμε, του διεθνούς δικαίου, της διπλωματίας, των διεθνών σχέσεων και των διεθνών συμφωνιών, εμπορικών συμφωνιών, και να μεταφέρει σε ένα γήπεδο όπου τις εξελίξεις
σε ένα γήπεδο όπου θα ισχύει το δίκαιο του ισχυροτέρου, θα ισχύει η απειλή χρήσης βίας, με λίγα λόγια, αυτός που είναι δυνατός παίρνει όσα θέλει και ο ασθενέστερος παίκτης αναγκάζεται να υποχωρήσει και να δεχθεί αυτά που επιβάλλει ο ισχυρός. Τι κάνει λοιπόν στην Ανατολική Μεσόγειο? Για να γίνει αυτό, για να παίξει λοιπόν, το στήσε το γήπεδο η Τουρκία και με το Μπαρμπαρός και με τις φρεγάτες και με το υποβρύχιο, αν θέλετε και με τις δηλώσεις. Αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε είναι το εξής. Δεν θα πρέπει να διολιστήσουμε, να φύγουμε από αυτό το γήπεδο που είμαστε ισχυροί, η Κύπρος και η Ελλάδα, και να διολιστήσουμε με ενέργειες πιθανόν άστοχες, όπως έγινε στα ίμια, και θα εξηγήσω τι ακριβώς έγινε εκεί, και να φύγουμε από το γήπεδο που είμαστε πανίσχυροι, να πάμε σε ένα γήπεδο που δεν λέω ότι είναι πανίσχυρη η Τουρκία εκεί, και στη συνέχεια θα εξηγήσω γιατί, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν έχουμε κανένα λόγο να το κάνουμε. Τι έγινε στα ίμια? Στα ίμια υπήρχε ένα ζήτημα έρευνας διάσωσης σε ένα νησί. Η Τουρκία δεν δεχόταν ότι έχουμε εμείς δικαίωμα να κάνουμε τη διάσωση εκείνου του motor ship του Φιγένακα, και εκεί ανταλλάχθηκαν τα Χριστούγεννα του 1995 κάποιες θεματικές διακοινώσεις, κρατήθηκε παγωμένη η κρίση και εμφανίστηκε την ημέρα που έγινε πρωθυπουργός, μια μέρα μετά την ανάληψη των καθηκόντων του Σιμίτη ως πρωθυπουργού, ο οποίος ήταν αδύναμος γιατί δεν είχε πάρει καν ψήφο εμπιστοσύνης από τη Βουλή, αλλά δεν είχε και εμπειρία, δεν γνώριζε πρόσωπα και πράγματα. Του εμφανίστηκε αυτή, και τότε η Ελλάδα ήταν με το λάθος. Μπορεί να το προκάλεσε η Τουρκία, μπορεί να υπήρχαν και άλλα κέντρα που φτάνουν μέχρι την Ουάσιγκτον για την κρίση των ημείων, όμως η Ελλάδα έκανε το λάθος βήμα. Ποιο ήταν το λάθος βήμα? Στρατιωτικοποίησε την κρίση με την αποστολή βατραχανθρώπων στην Μεγάλη Ήμια. Έστελνε και στην Μικρή Ήμια, θα μπορούσα να πω ότι ήταν ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για στρατιωτικοποίηση και αντιμετώπιση της κρίσης. Όμως ο τρόπος με τον οποίο στρατιωτικοποίησαμε την κρίση, ανεβάζοντας στρατό πάνω στη Μεγάλη Ήμια, δώσαμε τη δυνατότητα στην Τουρκία να ανεβάσει και αυτή η στρατό στη Μικρή Ήμια, και τότε είχαμε την παρέμβαση των Αμερικανών για να μην έχουμε σύγκριση, και είπανε να φύγουν οι σημαίες, να φύγουν τα στρατεύματα για να πάμε στην status quo ante, που δεν πήγαμε ποτέ, γιατί τα ήμια, ενώ μέχρι το 1996 υπήρχε ένας βοσκός ο οποίος είχε ένα κοπάδι με γίδια και πήγαινε τακτικά εκεί. Είχαμε επίσης ο διοικητής του τάγματος, στον οποίο υπάγονταν τα ήμια, πήγαινε τακτικά κάθε μήνα, από ό,τι μου είπε ο ίδιος ο διοικητής, και έκτοτε δεν έχει πατήσει Έλληνας επίσημος πάνω στα νησιά. Εν πάση περιπτώσει, εκεί έγινε το λάθος. Εδώ θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, η πολιτική αλλά και οι πολίτες, πώς αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις της Τουρκίας. Δεν λέω ότι η Τουρκία θα προκαλεί στο Αιγαίο ή στην Κύπρο και δεν θα παίρνει τις απαντήσεις που πρέπει, που προβλέπονται από το διεθνές δίκαιο, που προβλέπονται από τα σχέδιά μας. Δεν θα πρέπει να κάνουμε όμως το λάθος ή το παραπάνω βήμα που θα δώσει δυνατότητα και το δικαίωμα στην Τουρκία να κλιμακώσει την κρίση και να φύγει το παιχνίδι, το ενεργειακό και το γεωπολιτικό της Ανατολικής Μεσογείου από το γήπεδο που είμαστε ισχυροί, να πάει στο γήπεδο που θέλει η Τουρκία. Τώρα, σε όλα αυτά που συμβαίνουν, είδαμε ότι προχθές επισκέφθηκε ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο πρόεδρος της Κύπρου και ο πρόεδρος της Κύπρου επισκέφθηκαν το Κάιρο, όπου είχαν την λεγόμενη τριμερή συνάντηση. Και νομίζω ότι είναι λάθος, το έχουμε δει στην ιστορία του προηγούμενου αιώνα, είναι λάθος τα εθνικά ζητήματα να τα καθιστούμε μέρος της εσωτερικής παθογένειας ή, αν θέλετε, και του εσωτερικού παιχνίδιου εξουσίας που γίνεται στην Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, είδαμε τους τρεις ηγέτες να συσκέπτονται στην Αίγυπτο και να βγάζουν και ένα κοινό ανακοινωθέν. Φαίνεται ότι υπάρχει πιθανότητα να κινηθούμε προς την οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης Κύπρος, Αίγυπτος και Ελλάδα. Η Κύπρος με την Αίγυπτο κάναν τα μεταξύ τους,
αλλά είναι το κομμάτι που αφορά την Ελλάδα και εκεί πρέπει να είμαστε και οι τρεις, γιατί είμαστε γείτονες στην αποκλειστική οικονομική ζώνη. Εκεί λοιπόν, ποια είναι η ειδοποιώς διαφορά για να πάμε στο κατά πόσο η Τουρκία μπορεί να τεντώσει το σκηνή και να το σπάσει, γιατί είπαμε ότι θέλει ένταση. Μέχρι τώρα, όπως είπαμε, από το 1965 και μετά, η Τουρκία είχε πίσω της, ένιωθε δηλαδή την ισχυρή στήριξη των ΗΠΑ. Τώρα την έχει. Είδαμε ότι με την εμπλοκή της Noble Energy, στην ουσία, εξ αντικειμένου, οι ΗΠΑ αναγκαστικά, θέλετε, πάντως αποδέχθηκαν τα δικαιώματα της Κυπριακής Δημοκρατίας στην αποκλειστική οικονομική ζώνη. Γιατί τότε, όταν απειλούσε η Τουρκία την Noble Energy, είχαμε επίσημες δηλώσεις από την Ουάσιγκτον, η οποία είπε: όποιος τολμήσει να θίξει τα οικονομικά συμφέροντα των ΗΠΑ θα έχει την απάντηση που το αξίζει από το Αμερικανικό κράτος. Έκτοτε βλέπουμε τις δηλώσεις των ΗΠΑ για τον Μπαρμπαρός. Ποιες είναι οι δηλώσεις, και επιτρέψτε μου να κάνω μια ανάλυση. Λέει η Ουάσιγκτον: η Κύπρος ως κυρίαρχος κράτος έχει δικαίωμα να εκμεταλλεύεται την αποκλειστική οικονομική ζώνη. Τη στιγμή που η Τουρκία έχει μια άκρως αντίθετη άποψη. Ότι η Κύπρος δεν είναι κράτος, δεν έχει ΑΟΣ, δεν έχει δικαίωμα να τα εκμεταλλεύεται. Εδώ λοιπόν πρώτη φορά τα τελευταία 40 τόσα χρόνια βλέπουμε ότι οι ΗΠΑ όχι μόνο δεν συντάσσονται με τις τουρκικές θέσεις, αλλά είναι και αντικρουόμενες. Επίσης, οι ΗΠΑ λένε ότι θα πρέπει τα έσοδα από τους υδρογονάνθρακες που θα εξορυχθούν από την Κυπριακή ΑΟΣ να μοιραστούν ακριβώς στις δύο κοινότητες. Εδώ είναι μια αμφίσιμη δήλωση που πρέπει να την ερμηνεύσουμε. Κατά την άποψή μου, ανεξαρτήτως του τι θέλει ο Ουάσιγκτον, θα το δούμε και αυτό, εμείς θέλει λεπτούς χειρισμούς, θα πρέπει να χειριστούμε τα πράγματα έτσι, ούτως ώστε να οδηγήσουμε το Κυπριακό σε μια δίκαιη και βιώσιμη λύση και ναι, με την επίτευξη της λύσης να μοιραστούν ακριβοδίκαια, είναι και ελληνική θέση και κυπριακή και ελλαδική, να μοιραστούν ακριβοδίκαια μεταξύ των τουρκοκυπρίων και των ελληνικοκυπρίων τα έσοδα από τα... Τι σημαίνει όμως αυτό? Αυτό σημαίνει ήδη με ευφυείς διπλωματικές κινήσεις που σας ανέφερα, ήδη αλλάξαμε την παραμετροποίηση του Κυπριακού και σταδιακά τείνει η κατάσταση να εξουδετερώσει τα αποτελέσματα της εισβολής και της κατοχής. Το 40% της κατοχής. Εάν κάνουμε σοφούς και αποτελεσματικούς διπλωματικούς χειρισμούς και καταστήσουμε το ενεργειακό μοχλό και μέσω πίεσης ή καταλήτη των εξελίξεων για την επίλυση του Κυπριακού, τότε όχι μόνο να εξουδετερώσουμε, αλλά και να λείψουμε τα αποτελέσματα της εισβολής του 1974. Τώρα, να κάνω μια στάση εδώ και να πάμε στο κουρδικό. Άρα να συμφωνήσουμε ότι οι ΗΠΑ για πρώτη φορά από το 1965 και μετά βλέπουμε ότι αλλάζουν τακτική, δεν στηρίζουν την Τουρκία και ίσα ίσα, παρακαλώ δεν κάνουμε ανάλυση, δεν δείχνει αυτά που λέμε, δεν είναι ενδεικτικό το τι άποψη έχει ο ομιλών για τους Αμερικανούς, για τους Ρώσους, για οτιδήποτε. Κάνουμε ερμηνεία των γεγονότων. Οι ΗΠΑ για τους ίδιους λόγους που είπα στην αρχή, στήριζαν πάντα την Τουρκία στο κουρδικό. Από το 1991-92, το 1984 που εμφανίστηκε, 78 που εμφανίστηκε το ΠΕΚ, το 84 που εμφανίστηκε το RNK, το μέτωπο για την απελευθέρωση του Κουρδιστάν, και άρχισε και ο ένοπλος αγώνας, οι ΗΠΑ δεν ήταν στα λόγια και έμπρακτα ήταν στο πλευρό της Τουρκίας. Όλες οι υπηρεσίες πληροφοριών και ήταν στο πλευρό της Τουρκίας, δηλαδή έκαναν ανταλλαγή πληροφοριών, έδιναν κρίσιμες πληροφορίες στο τουρκικό κράτος
τα όπλα που χρειαζόταν ο τουρκικός στρατός για να αντιμετωπίσει τους αντάρτες και οι Αμερικανοί και το Ισραήλ τα δίνανε, τα ξέρουμε, έχουμε στοιχεία, αναφέρονται και μέσα στο βιβλίο μου. Και αν θέλετε, η κορύφωση της στήριξης, της υποστήριξης των ΗΠΑ στην Τουρκία στο κουρδικό ήταν ο εμφανής ρόλος της Ουάσιγκτον στην παράδοση του Οτσαλάν που θα καταλήξουμε εκεί. Ενώ λοιπόν είχε αυτή τη στάση οι ΗΠΑ στο κουρδικό, την ίδια στιγμή, το 1991, με τον πρώτο πόλεμο του κόλπου, με την καταιγίδα της ερήμου, ενώ στήριζαν την Τουρκία στο δικό της κουρδικό οι ΗΠΑ, με την πολιτική των ζωνών απαγόρευσης πτήσεων που υιοθέτησε το Συμβούλιο Ασφαλείας, στην ουσία έβαλαν τα θεμέλια του πρώτου κουρδικού κράτους στο βόρειο Ιράκ. Και έκτοτε ακολουθούσαν αυτή την αμφίσιμη πολιτική. Στηρίζω την Τουρκία για να αντιμετωπίσει το δικό της κουρδικό και από την άλλη πλευρά στηρίζω τους Κούρδους του Ιράκ απέναντι στο Σαντάμ Χουσέιν. Εν πάση περιπτώσει, εκείνο το κράτος ιδρύθηκε και σταδιακά έχει αυτονομηθεί, έχει πλέον κυβέρνηση, πρόεδρος της Δημοκρατίας, κοινοβούλιο. Αυτό που είδαμε όμως το τελευταίο διάστημα να συμβαίνει και συνιστά πραγματικά κορυφαία αλλαγή στην πολιτική των ΗΠΑ ήταν η αλλαγή στάσης απέναντι στο κόμμα Δημοκρατικής Ενότητας των Κούρδων της Συρίας. Ενώ οι ΗΠΑ αρνιόντουσαν μέχρι τώρα να συναντηθούν με τους ανθρώπους αυτούς γιατί τους θεωρούσαν κλόνο του ΠΚΚ, άρα τρομοκρατική οργάνωση, μετά και ενώ νομίζω σήμερα είναι η 54η μέρα, η 55η μέρα που η πόλη Κόμπανη, η ηρωική πόλη Κόμπανη είναι η υποπολιορκία του Ισλαμικού κράτους. Ενώ λοιπόν τις πρώτες 20 μέρες οι Κούρδοι ήταν ζωσμένοι από τις τρεις πλευρές από τους λύκους του Ισλαμικού κράτους και από την τέταρτη πλευρά βόρεια από τις Ιένες της Τουρκίας που περίμεναν να πέσει η Κόμπανη για να την λαιλατίσουν, επί 20 μέρες κατά δεκάδες τα άρματα, έχουμε και τεθωρακισμένους εδώ, τα άρματα, υπερσύγχρονα άρματα και τεθωρακισμένα οχήματα μεταφράσεως προσωπικού κινιόντουσαν από τη Ράκα, από την Τέραν Ζόρ και από άλλες περιοχές που ελέγχει το Ισλαμικό κράτος και περικύκλωσαν την Κομπάνη, στην οποία Κομπάνη υπήρχαν μερικές χιλιάδες μαχητές που είχαν, το μόνο πράγμα που είχαν ένα λιανοντούφικο, ένα καλασνίκοφ το πολύ πολύ και ένα πολυβόλο. Από την άλλη πλευρά ήρθε ένας πάνωπλος στρατός ενισχυμένος με υπερσύγχρονα όπλα και με την Τουρκία να είναι από την πίσω πλευρά να τους ενισχύει καθημερινά με πληροφορίες, με δορυφορικές εικόνες, με πυρομαχικά, με όπλα, με προσωπικό. Επί 20 ημέρες λοιπόν οι αντάρτες αμήνθηκαν χωρίς να έχουν καμία υποστήριξη από τις συμμαχικές δυνάμεις και εννοώ από τον αέρα, από τους αεροπορικούς βομβαρδισμούς. Εν πάση περιπτώσει, λειτουργήσαν πολλοί παράγοντες. Οι Κούρδοι πέραν του ότι, ξέρετε, λένε το Στάλινγκραντ, το συγκρίνουμε το Στάλινγκραντ, δεν είναι έτσι. Οι μαχητές του Στάλινγκραντ είχαν τα νότα τους καλυμμένα. Είχαν στα νότα τους μια Ρωσία αχανή που το στήριζε. Οι Κούρδοι, όπως σας είπα, είχαν στις τρεις πλευρές τους λύκους και από πίσω τις Ιένες. Δεν είχαν κανέναν απολύτως. Θα έλεγα ότι μόνο με το Μεσολόγγι μπορούμε να χαρακτηρίσουμε τον ηρωικό αγώνα των Κούρδων της Κομπάνη. Φυσικά ήταν και τυχεροί, γιατί το γεγονός ότι ήταν πάνω στα σύνορα και ήταν οι κάμερες όλου του κόσμου εκεί, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι οι Κούρδοι έκαναν μια ευφιέστατη κίνηση πέραν το να σκοτώνονται, να αμήνονται και να σκοτώνονται με αυτοθυσία στην Κομπάνη, έκαναν διαδηλώσεις σε όλο τον κόσμο, ευαισθητοποίησαν την κοινή γνώμη. Ευτυχώς και στην Ελλάδα, για πρώτη φορά μετά την παράδοση του Οτσαλάν. Χθες ήμουνα στη Δράμα και μου είπαν ότι οι γιατροί του κόσμου έκαναν μία έκκληση μέσα από την τηλεόραση και μαζεύτηκαν φορτηγά ολόκληρα με ανθρωπιστική βοήθεια για τους ξεσπιτωμένους της πόλης Κόμπανη. Αυτό λοιπόν, ο συνδυασμός όλων αυτών των πραγμάτων
και μαζί σε συνδυασμό με κάποιες κινήσεις που γίναν στο εσωτερικό των Κούρδων, δεν θα ήθελα να το αναφέρω. Πάντως έγιναν ισχυρές συγκρούσεις στο εσωτερικό τους. Αναγκάστηκαν οι ΗΠΑ, όπως το λέω, αναγκάστηκαν, ή να πω καλύτερα, ο αγώνας των Κούρδων στην Κόμπανη λειτουργήσε ως εμβριουλικό ή ως επιταγητής των εξελίξεων, και οι ΗΠΑ έκαναν μια μεγάλη στροφή και δήλωσαν επίσημα το Αμερικανικό Υπουργείο Εξωτερικών ότι οι ΗΠΑ συνομίλησαν με το Κόμμα Δημοκρατικής Ενότητας στην Αρμπίλη, στο Τουχό, κάπου εκεί έγινε μια συνάντηση, σε κορυφαίο επίπεδο, σε ανώτατο επίπεδο, και μετά από λίγες μέρες, και μάλιστα μερικές μέρες πριν τελειώσουν όλα τα πυρομαχικά των μαχητών της Κομπάνη, είδαμε το πρωτάκουστο όχι μόνο να υποστηρίζουν με αεροπορικές επιδρομές τα αμερικανικά αεροσκάφη, να τους ρίξουν και 27 παλέτες με αλεξίπτωτα, όπλα, πυρομαχικά και τρόφιμα. Αυτό δημιούργησε μια παραζάλη στην Άγκυρα, και δεν λέω τις λέξεις έτσι στην τύχη. Γιατί για πρώτη φορά μετά το Κυπριακό είδαν την Ουάσιγκτον να αλλάζει πολιτική και στο κουρδικό, να απομακρύνεται από τις τουρκικές θέσεις, να μην λαμβάνει υπόψη τις τουρκικές θέσεις. Μάλιστα ο Ομπάμα εκείνο το βράδυ στις 11 η ώρα κάλεσε τον Ερντογάν και δεν του ζήτησε την άδεια, του ανακοίνωσε ότι εμείς θα στείλουμε αεροπλάνα σε 130 να ρίξουν όπλα και πολυμοφόδια στους Κούρδους, μην τολμήσετε και κάνετε κάτι, και ανοίξτε και το δρόμο να περάσουν οι Πεσμεργά να τους υποστηρίξουν. Και όπως ακριβώς το ζήτησε, όπως θα είδατε από τις τηλεοράσεις και διαβάσατε, έτσι ακριβώς έγινε. Έχουμε λοιπόν και εκεί μια στροφή μεγάλη των ΗΠΑ, μια στροφή που πραγματικά αδυνατεί να την διαχειριστεί η Άγκυρα και η τουρκική κυβέρνηση. Τι έγινε? Έγινε και κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Και εδώ φτάνουμε και στο τέλος της ομιλίας και θα το συνδέσουμε και με την υπόθεση του Οτσαλάν, αλλά και με το Κυπριακό. Στις 6 Οκτωβρίου, ενώ ήμασταν στην πιο κρίσιμη φάση για την πολιορκία, για την άμυνα της Κομπάνη, να πούμε ότι η Τουρκία, βλέποντας, διαισθανόμενη ότι κάτι αλλάζει στη γεωπολιτική στήριξη που είχε τώρα και στο Κυπριακό και στο Κουρδικό, είδε δηλαδή τα πρώτα μηνύματα, όπως λέμε ότι ο πνιγμένος από τα μαλλιά του πιάνεται, οι Τούρκοι λένε ότι όποιος πέσει στη θάλασσα αγκαλιάζει μέχρι και φύγει. Έχουν μια ντενιζέ ντουσέν, γυλανά σαραντέ για τους τουρκόφωνους που έχουμε ανάμεσά μας. Ενώ λοιπόν η Τουρκία πραγματικά αγκάλιασε το φίδι, υποστήριξε το Ισλαμικό κράτος με κάθε τρόπο, και μάλιστα εάν δεν έχουμε χρόνο ούτε και χάρτες, θα είχα στους χάρτες να σας αναλύσω ποιες ήταν οι πρώτες επιθέσεις του Ισλαμικού κράτους. Η πρώτη επίθεση ήταν στο στρατόπεδο του Μαχμούρ, που είχαν οι Κούρδοι ένα στρατόπεδο προσφύγων του ΟΗΕ έξω από την Ερμπίλ. Ήταν οι Γεζιτίδες, οι Ζωροάστρες. Γιατί οι Κούρδοι του ΠΚΚ έχουν ως στόχο να, δεν λέμε στην βάφτιση δεσπότατα πεταξάμενη, να αποτάξουν το Ισλάμ και να επιστρέψουν στην πατρόα θρησκεία που είναι οι Γεζιτίδες. Και επειδή αυτό η Τουρκία μέσα από το Ισλάμ ελέγχει τους Κούρδους δεκαετίες ή και αιώνες τώρα, θέλει η πρώτη δουλειά που έκαναν, εργολαβία που έκαναν οι τσιχαντιστές, οι αποκεφαλιστές αυτοί, οι δολοφόνοι του Ισλαμικού κράτους, ήταν να επιτεθούν σε αυτό το στρατόπεδο που είναι μια μεγάλη ιστορία, δεν έχουμε χρόνο να σας εξηγήσω, στους Γεζιντί, χτυπώντας το ιερό τους κέντρο, δηλαδή τη Μέκα τους, στο όρο Σιντζά, και ο τρίτος στόχος ήταν η πόλη Κόμπανη. Γιατί? Στην Συρία υπάρχουν 3 καντόνια. Στους χάρτες τα είχαμε πολύ φανερό αυτό. 3 καντόνια. Το καντόνι του Κάμισλου, στη μέση το καντόνι του Κόμπανη, και δυτικά, απέναντι από το ακροτήριο του Αγίου Ανδρέα της Κύπρου, εκεί στην Αντιόχεια, κοντά, είναι το καντόνι του Αθήνα. Ζήτησαν λοιπόν να κτυπήσουν το μεσαίο καντόνι για να απομονώσουν τα άλλα 2 και να τα πνίξουν συνέχεια. Και να εξαλειφθεί η δυνατότητα, αν θέλετε, πνιγούν, να
της Μεσογείου τα όνειρα των Κούρδων να βγουν μέσω αυτών των καμπυλών, να αποκτήσουν διέξοδο στη θάλασσα και να μην έχουν ανάγκη πλέον την Τουρκία, γιατί τώρα έχουν ανάγκη την Τουρκία για να βγάζουν τα πετρέλαιά τους από το Ιράκ, από το Βόρειο Ιράκ στην Μεσόγειο. Εκεί το ΠΚΚ, το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα, τα τελευταία χρόνια σε μια διαδικασία εξέβρεσης πολιτικής λύσης. Μιλούν κανονικότατα το τουρκικό κράτος, η τουρκική κυβέρνηση, με τον ίδιο τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν, με το όρο Σκανδήλη που είναι η στρατιωτική ηγεσία και με την Ευρώπη όπου είναι η πολιτική ηγεσία των Κούρδων που ζει εκεί εξόριστα. Εκεί όμως η τουρκική κυβέρνηση ακολουθεί μια πολιτική μια στο καρφί και πολλές φορές στο πέταλο, όχι μια στο καρφί και μια στο πέταλο, στην ουσία τους κοροϊδεύει τους Κούρδους και το γεγονός αυτό σε συνδυασμό με την πολιτική που ακολούθησε η Τουρκία απέναντι στον Κόμπανη οδήγησε τους Κούρδους να πάρουν μια πολύ σοβαρή απόφαση, να κάνουν ένα crash test. Πριν μερικές μέρες είχαμε τα crash test των τραπεζών εδώ, εκεί κάνανε ένα crash test στη σχέση της με την τουρκική κυβέρνηση. 6 Οκτωβρίου, 6 με 7 Οκτωβρίου, ακούστε. Οι Κούρδοι τα τελευταία χρόνια δημιουργούν παράλληλους μηχανισμούς, κρατικούς μηχανισμούς παράλληλους με το τουρκικό κράτος. Υπάρχουν δικαστήρια, κουρδικά που λειτουργούν, υπάρχουν εφορίες, υπάρχουν καημακάμιδες, έπαρχοι, νομάρχες, οι δήμαρχοι εκλέγονται ήδη, όλοι είναι ελεγχόμενοι από το ΠΚΚ. Υπάρχουν στρατολογικά γραφεία που στρατολογούν νέους για το Αντάρτικο και ενεργοποίησαν αυτούς τους μηχανισμούς για να πιέσουν την Τουρκία. Δήλωσαν ότι αν πέσει η Κόμπανη, σταματάνε οι διαδικασίες επίλυσης και ξαναρχίζει ο πόλεμος. Θα θυμάστε αυτά. Τι κάναν όμως? Έβγαλαν στο δρόμο τους μηχανισμούς αυτούς του παράλληλου κράτους, επιτέθηκαν στο τουρκικό κράτος, σε όλο το τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν και σύμφωνα με την έκθεση, την επίσημη έκθεση του Υπουργείου Ιστορικών της Τουρκίας, πυρπόλησαν 2.800 δημόσια κτίρια σε πόλεις του Κουρδιστάν. Είχαμε 45 νεκρούς, είχαν συγκρούσεις και ενδοκουρδικές με τους Ισλαμιστές τους Κούρδους που τους επιτέθηκε το ΠΚΚ. Εν πάση περιπτώσει, εκεί η Τουρκία τρομοκρατήθηκε μπροστά σε αυτήν την τρομερή έκρηξη, όχι βίας, δύναμης των Κούρδων. Απέδειξαν ότι ελέγχουν την κατάσταση στο τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν. Η Τουρκία έκανε πίσω, άνοιξε το δρόμο μετά για να περάσουν πεσμεργά, αλλά πήρε και το μήνυμα ότι στην επόμενη στραβή που θα επιχειρήσεις να κάνεις, εμείς θα το επαναλάβουμε και θα κάνουμε και χειρότερα. Τι σχέση έχει αυτό με αυτά που λέμε στην Ανατολική Μεσόγειο και με τον Οτσαλάν? Είπα ότι η Τουρκία μέσα στην απελπισία της, δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε αυτό, μπορεί, θα το επιδιώξει άλλωστε, να στρατιωτικοποιήσει την κρίση. Να προκαλέσει δηλαδή την Ελλάδα σε τέτοιο βαθμό που θα την εφελκύσει στο πεδίο που θέλει, στο πεδίο δηλαδή της στρατιωτικής σύγκρουσης. Και αυτό είναι ένα σενάριο που, όπως σας είπα, εμείς θα πρέπει να παραμείνουμε στο πεδίο της διπλωματίας και του διεθνούς δικαίου, αλλά όταν ο άλλος είναι επιβεβαιωμένος και σου ρίξει ένα αεροπλάνο, θα πρέπει να απαντήσεις για παράδειγμα. Γιατί πιστεύω ότι η Τουρκία είναι αδύναμη και σε αυτό το γήπεδο? Γιατί την ημέρα που θα αποφασίσει, που δεν θα το κάνει, γι' αυτό το λόγο που θα σας πω, την ημέρα που θα αποφασίσει να τεντώσει το σκηνή με την Ελλάδα και την Κύπρο, και αν θέλετε και να το σπάσει, την ίδια μέρα οι Κούρδοι, και ομιλώ με τα λόγου γνώσεως, θα έχουν εξεγερθεί και θα έχουν ανακηρύξει την ανεξαρτησία τους. Την ίδια μέρα δηλαδή η Τουρκία που θα επιχειρήσει να κερδίσει κάτι στην Μεσόγειο ή στο Αιγαίο, θα έχει χάσει το 25% του εδάφους της. Όταν λοιπόν πριν από 15,5-16 χρόνια κληθήκαμε να διαχειριστούμε εκείνη τη δύσκολη κρίση, την υπόθεση του Οτσαλάν, και όταν δυστυχώς ενώ οι εντολές ήταν προστατέψτε τον, εγγυήσεις του ελληνικού κράτους τους μεταβίβασα, ο ομιλών, ο υποφαινόμενος τους μεταβίβασε, και κάποια στιγμή στον Ναϊρόμπι διαπίστωσα
ότι οι εγγυήσεις αυτές, ας μου επιτραπεί η λέξη, ήταν πέτσινες. Ότι οι εντολές που παίρναμε ήταν στην αντίθετη κατεύθυνση. Δηλαδή να τον δώσουμε στους Τούρκους και ζήτησα εγγυήσεις γι' αυτό. Στείλτε μας γραπτές εντολές. Εκείνη τη στιγμή δεν είναι σωστό να το πω, αλλά για ιστορικούς λόγους πρέπει να το πω. Βρήκα το θάρρος και τους είπα: μην το κάνετε. Δεν μπορείτε. Έχουμε ανάγκη τους Κούρδους και αυτοί μας έχουν ανάγκη. Είμαστε καταδικασμένοι. Δεν είναι ζήτημα συμπάθειας. Ειλικρινά πιστέψτε. Μέχρι το 2050 τουλάχιστον, που θα ολοκληρωθεί το Μεγάλο Κουρδιστάν, τότε μπορούμε να γίνουμε και αντίπαλοι. Μέχρι τότε θα μας έχουν ανάγκη και θα τους έχουμε ανάγκη. Ορίστε. Απόδειξη είναι αυτά που γίνονται στην Ανατολική Μεσόγειο. Το γνωρίζουν οι Τούρκοι ότι η μεγάλη τους αδυναμία είναι αυτό που έχουν στην πλάτη τους, αλλά και οι Κούρδοι το γνωρίζουν ότι αν πάτε να κάνετε τίποτα εκεί, εμείς θα δηλώσουμε την ανεξαρτησία μας. Τότε λοιπόν είπα ότι είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε σύμμαχοι. Δεν είναι δυνατόν να παραδώσουμε και για ηθικούς λόγους και για λόγους ιστορικούς, αλλά κυρίως για εθνικούς, για λόγους εθνικού συμφέροντος, δεν είναι να παραδώσουμε εμείς οι Έλληνες τον Οτσαλάν στους Τούρκους. Εν πάση περιπτώσει, λεπτομέρειες για το βιβλίο θα δείτε για την υπόθεση αυτή θα δείτε στο βιβλίο. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Όταν κρίνουμε αυτά τα ζητήματα, όπως σας έχω πει, αλλά και την υπόθεση Οτσαλάν, όταν κρίνουμε τα εθνικά ζητήματα, πρέπει να βγάζουμε τα κομματικά και τα ιδεολογικά μας καπέλα. Πρέπει να κάνουμε μια ψύχρεμη ανάλυση, ψύχρεμη προσέγγιση και αν κληθούμε να μας πούνε κάνε μια πρόταση πολιτική, τότε φοράμε το κομματικό μας καπέλο και λέμε αυτό πρέπει να γίνει. Όταν όμως κρίνουμε τα γεγονότα, για να έχουμε ευθυκρισία και για να μην λάβουμε το στόχο, πρέπει πραγματικά να είμαστε αντικειμενικοί και μόνο έτσι μπορούμε να βοηθήσουμε την πατρίδα μας. Εν κατακλείδη, 16 χρόνια μετά την υπόθεση Οτσαλάν, το κουρδικό παραμένει απίκαιρο για την Ελλάδα. Αυτά τα χρόνια, για να καλυφθούν οι ευθύνες, δεν είναι ζήτημα προσώπων, πολιτικό είναι το ζήτημα, αλλά για να καλυφθούν οι ευθύνες εκείνων που δεν είδαν μακριά, που είχαν πολιτική μοιοπία ή αν θέλετε φοβήθηκαν και παρέδωσαν τον Οτσαλάν στους Τούρκους με τις κάτω από τις συνθήκες που αναφέρω στο βιβλίο μου, συνέχισαν το έγκλημα. Προσπάθησαν να δημιουργήσουν ένα χάσμα μεταξύ του κουρδικού και του ελληνικού λαού. Και για πολλά χρόνια, για 14-15 χρόνια, αρθογράφος είμαι όπως σας είπε ο Πασχάλης, μελετώ τον ελληνικό τύπο, μελετώ τους λεγόμενους opinion makers, αυτούς δηλαδή που διαμορφώνουν την κοινή γνώμη, δεν έγραφαν μια λέξη για το κουρδικό. Γιατί? Για να μην ενοχλήσουν τα κέντρα που εμπλέκονται σε αυτή την υπόθεση. Τώρα, με την ευκαιρία της Κομπάνη, είδαμε ότι ο ελληνικός λαός ξεθάρεψε, άρχισε να δείχνει και πάλι ενδιαφέρον. Αν θέλετε, απόψε, ο αντικειμενικός σκοπός της απόψινής εκδήλωσης που μας έδωσε την χαρά και την ευκαιρία η Ένωση η Σχολή Γονέων να κάνουμε απόψε, ο αντικειμενικός σκοπός αυτής της βραδιάς θα πραγματοθεί εάν στις ψυχές μας ξαναζωντανέψει η αγάπη για τον κουρδικό λαό, ένας λαός που έχει μια παράλληλη πορεία με τον δικό μας, παρά τις σκοτεινές πτυχές της μικρασιατικής εκστρατείας και καταστροφής, και αν πραγματικά κινηθούμε ο καθένας με τις δυνάμεις που έχει, επηρεάζοντας πολιτικούς, φίλους, δημοσιογράφους, να ξαναχτίσουμε τη γέφυρα, να συναντηθούμε με τους Κούρδους, όχι για να κινηθούμε εναντίον της Τουρκίας, γιατί μέσα από αυτή τη συμμαχία πραγματικά μπορεί να οικοδομηθεί μια πραγματική ασφάλεια και ειρήνη στην περιοχή της Μεσοποταμίας, της Ανατολικής Μεσογείου, του Αιγαίου και της Θράκης. Σας ευχαριστώ πολύ. Αγαπητέ Σάβα, και ένα δεύτερο ερώτημα, επιτρέψτε μου. Χθες το βράδυ
το τουρκικό ναυτικό, ο Τούρκος Αγέν, ενεργοποίησε τους κανόνες εμπλοκής. Σήμερα το πρωί, το δικό μας πολεμικό ναυτικό ανταπέδωσε με την ενεργοποίηση. Πράγμα το οποίο δεν είχαμε κάνει στα ήμια του 96 και απεγνωσμένα ο Ναύαρχος Λιμπέρης ζητούσε, δώστε μου κανόνες εμπλοκής. Και ρωτούσε η τότε πολιτική ηγεσία τι είναι αυτό. Ένα σχόλιο γι' αυτό. Εδώ, αγαπητέ Κώστα, θέλω να πω οι Έλληνες πολίτες καταταλαιπωρούνται τα 5 τελευταία χρόνια από μια κρίση που έχει διαλύσει σπίτια, νοικοκυριά, προσωπικότητες, εταιρείες, τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Και είναι αλήθεια ότι αυτό επηρέασε και το ηθικό των Ελλήνων πολιτών. Πήγαινα στη δουλειά μου καθημερινά και πηγαίνω δηλαδή από το Σύνταγμα στον Πειραιά. Εντάξει, το τελευταίο χρόνο ίσως άλλαξε λίγο. Θέλω να πιστέψετε, χιλιάδες ανθρώπους που έβλεπα μέσα στο τρένο, δεν έβλεπα έναν Έλληνα να γελάει. Δηλαδή, μιλάμε για ομαδική κατάθλιψη, μια εθνική θλίψη, εθνική κατάθλιψη. Εν πάση περιπτώσει, αντιλαμβάνομαι, θύματα όλοι είμαστε αυτής της κρίσης, όμως αυτό δεν πρέπει να επηρεάσει το εθνικό μας φρόνημα, αν θέλετε, και την εθνική μας αυτοπεποίθηση. Ναι, τώρα δεν είναι ανάγκη να πούμε και λεπτομέρειες, η οικονομική κρίση επηρέασε και τη δυνατότητα της χώρας μας στην άμυνα, στον αέρα, στη θάλασσα και στο στρατό. Σε κάποιο βαθμό. Όμως, πιστέψτε, έχετε και έναν συντοπίτη σας, την πόλη σας είναι ο διοικητής του 4ου Σώματος Στρατού. Μιλώ μαζί του και με διαβεβαιώνει ότι αυτό το κενό που υπάρχει στα υλικά ή σε οτιδήποτε άλλο το συμπληρώνουν αξιωματικοί και στρατιώτες με το περίσσευμα ψυχής που δίνουν για να ανταποκριθούμε όταν η πατρίδα θεωρήσει ότι πρέπει να γίνει. Τι θέλω να πω? Και στο στρατό και στον ξηρά και στη θάλασσα και στον αέρα μπορεί οι Τούρκοι αριθμητικά να υπερέχουν, όμως έχουμε στρατηγικά όπλα που δεν έχουν οι Τούρκοι. Τα Apache στο στρατό, έχουμε τα Mirage 2005 που δεν έχουν τέτοια οι Τούρκοι, έχουμε τους πυράβλους Σκάλ που είναι στρατηγικό όπλο που δεν έχουν οι Τούρκοι, έχουμε τα υποβρύχια που κακώς δεν τα παραλαμβάναμε τόσο καιρό, που είναι το καλύτερο υποβρύχιο στον κόσμο, παρόλα τα προβλήματα που δεν είναι έτσι, που δεν έχουν οι Τούρκοι. Έχουμε το καλύτερο αντιαεροπορικό σύστημα στην Ευρώπη, ή μάλλον να το πω αλλιώς, ο ελληνικός εναέριος χώρος είναι ο καλύτερα φιλοσόμενος χώρος στην Ευρώπη. Έχουμε S-300, Patriot, Tormi 1 και όσα. Η Τουρκία δεν έχει κανένα από αυτά. Είναι μια ξέφραγη χώρα όσον αφορά την αεροπορική της άμυνα και εμείς είμαστε μια πολύ καλά φυλασσόμενη χώρα. Η Κύπρος έχει μια αξιόπιστη, πολύ αξιόπιστη εθνική φρουρά με επιθετικά ελικόπτερα ρώσικα, με ρώσικα τεθωρακισμένα. Τι θέλω να πω? Ναι, υπάρχουν προβλήματα, αλλά η χώρα μας μπορεί να προστατέψει τα συμφέροντά της. Είπα ότι δεν θα πρέπει να τσιμπήσουμε, ας πούμε επιτραπεί αυτή η έκφραση, και να περάσουμε σε ένα πεδίο που η Τουρκία έχει περισσότερες πιθανότητες να πετύχει. Να μείνουμε προσιλωμένοι στη στρατηγική των συμμαχιών, της επίκλησης και της εφαρμογής του διεθνούς δικαίου, της διπλωματίας και των διεθνών σχέσεων. Όσον αφορά δε τους κανόνες εμπλοκής, ασφαλώς έχουμε κανόνες εμπλοκής. Όταν ισχύουν για την μια πλευρά, εκ των πραγμάτων θα ισχύσουν και για την άλλη πλευρά. Θα ήθελα λοιπόν πραγματικά, χωρίς να πετάμε στους ουρανούς, να είμαστε προσγειωμένοι, να ξέρετε ότι η πατρίδα μας δεν είναι στρατιωτική υπερδύναμη, αλλά οι ένοπλες δυνάμεις μπορούν να υπερασπιστούν και την Κύπρο και την Ελλάδα.